that much different for the side of G2. The final hope of Europe, the first time that we've gotten out of the Swiss stage. It's been a while since we've seen a team from Europe represent in the quarterfinals, and everyone has put all of their hope and expectations on this team's shoulders. Φίλε, όποτε πιστεύουμε ότι μια ομάδα θα κάνει κάτι, αυτή η μια ομάδα τα πνίγει. Λοιπόν, και ανοίγω και το Battle Pass. Μέχρι να τελειώσει το draft, ανοίγω το Battle Pass giveaway. Πάρτε μέρος. Ανοίγω και το Battle Pass giveaway. Είχαμε φύγει. Οκ. Θα στρεντάρουμε αυτά. With the LeBlanc coming out very early for several teams, and now that we're in full best of fives fearless, you really get to flex all of those different muscles. The Poppy ban Poppy Trundle, κατευθείαν, κατευθείαν. Πολύ βαρύ. In game 1, Top Esports do not want to allow that through the draft. G2 seeing many of the red side bans. Remember that they opted into red side. They want that counter option, whether it's full caps or broken blades. Και η ερώτηση τώρα είναι, κοίτα, οι G2 επέλεξαν red side. Επέλεξαν red side για να τρεϊντάρουν το Azir Orianna, ναι ή όχι. Αυτό θέλω να δω. Οκ, γιατί το red side μπορεί να τρεϊντάρει καλύτερα. Τι εννοώ καλύτερα? Ότι εδώ, αν δεν μπανάρεις τίποτα, οι άλλοι μπορούν να πάρουν Wukong first pick. Αν δεν πάρουν Wukong και πάρουν Azir first pick ή Orianna first pick, παίρνεις και τα δύο. Αν πάρουν τον Wukong, όπως είπαμε, παίρνεις τον καλό mid laner που θέλεις. Βλέπετε, και priority jungle. Οπότε, τι θα κάνουν τώρα οι TES? Rumble going to be the final ban. You highlighted it. The conventional mid lane options. Orianna, Azir, things like the Kiana also available. TES don't need to rush into. Βλέπετε, αν πάρουν Orianna, εμείς μπορούμε να πάρουμε Azir Xin Zhao. Μπορούμε να πάρουμε κανένα Azir και να αφήσουμε τον Azir για το 3. Βλέπω Μπάκα, καλημέρα. Η Ori είναι πολύ δυνατή και εγώ πιστεύω ότι η Ori είναι top tier. Το έχω ξαναπεί ότι στο trade θα παίρνα Ori. Αλλά παίρνουν Wukong. Πάνε με την δεύτερη επιλογή. Και ήταν η πρώτη επιλογή που σας είπα. Η mid laner στη δεύτερη να πάρεις Wukong. Δίνεις τον καλό mid laner στη G2, γιατί τώρα η G2 πρέπει να πάρει mid lane. Αν θέλει να πάρει τον priority mid lane. Ξέρουμε ότι ο Xin Zhao είναι καλό matchup, το οποίο παίζουν. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πάρουμε? The risk that Top Esports run into, now G2 can look for the Orianna Jarvan combo that we know is. Δεν ξέρω αν θέλουμε Jarvan σε Wukong. Yeah, highly probable here for the G2 side. Game number 1 of these best of 5s is usually very straightforward. Οκ, παίρνεις τον Corki, τον κάνεις deny νωρίς. Όπλα λέω. And remember that while this does feel Hello, Saki, καλημέρα. Top have already beaten G2 once this tournament, and G2 Karma, thanks for the follow. we're a bit out of sorts in the draft phase. We're on blue side that time around. Κασάντε παίζει Broken Blade, θα πρέπει. Θα πρέπει, γιατί είναι στα top 3 picks που παίζει ο 369 στο tier list του. Corki για να μην το πάρει ο Τζάκη ωραία. Και μετά κρατάμε jungle για 3, από jungle λογικά θα είναι Xin Zhao. Και τώρα αυτοί πρέπει να απαντήσουν. Μπορούν να πάνε όχι Ζάκη Ρακάν. Αν και δεν είναι κακό το Ζάκη Ρακάν. Το θέμα είναι ότι αν πάρει Ζάκη Ρακάν θα πάρουμε Jarvan. Οπότε αν θέλουν να πάρουν AD carry, πρέπει να πάρουν AD carry που πηδάει. Λες! Θα πάρει Ακάλι! Πάρε Jarvan, πάρε Jarvan, σε παρακαλώ. Πάρε Jarvan λέω. Πάρε βάρος να πάρουμε Jarvan, σε παρακαλώ. Καλημέρα boys, καλημέρα. Θα πάρει βάρος είναι low king. Jarvan. Και Xin Zhao καλός είναι. Και ο Xin Zhao καλός είναι. Δεν έχω θέμα, αλλά μπορεί να πάρει οποιοδήποτε. Ο Varus υποφέρει με τους jungles του Meta. Και Vi μπορεί να πάρει. Το καταλαβαίνετε, έχει 3 επιλογές που και οι 3 είναι insane σε αυτό το draft. Ο Skewmond. Πήρες Varus. Ενώ βλέπεις Orianna. Οκ, παίρνουμε Xin Zhao. Αφήνουμε τον Jarvan για next game. Εδώ μπορούμε να μπανάρουμε Κασάντε αν θέλουμε. Δεν θα με χάλαγε. Ή μπορούμε να μπανάρουμε Renekton, Ambessa, κάτι τέτοιο και να πάρουμε τον Κασάντε εμείς. Ames Camp, χρόνια πολλά, μπορεί να καταστήσω ό,τι επιθυμείς. Hello, Mano. Παιδιά, δεν δίνω predictions, δεν δίνω τίποτα. Θέλω να δω το game.
Οκ. Είναι αγχωτικό game, είναι δύσκολο game. See what TES want to take away. G2 already limiting the Nico. Don't want to give a potential winning bot lane 2v2. Nico kind of Μπανάρουν ελληνική αγελάδα. gives you so much engage. Οκ, η ελληνική αγελάδα πρέπει να είναι ban. Makes it an easy ban here in the second phase. Alistar, of course, a comfort pick Να το φτιάξει πιο ρε. and a solid champion in the context of this draft, so TES will take it away. Yeah, because we're definitely thinking Hung is going to go Είναι χαλασμένο. some sort of Alistar, Rakan, Rel, Nautilus, some sort of engage here, some sort of point and click maybe even to make it a little bit Ήξερε, easier. στα βάλω ρε άρρωστη. They ban the Alistar themselves because it does have those disengage properties. Κάνουμε Wakan. Σκέφτομαι αν θέλουμε να πάρουμε σε κάποιον κόσμο Brom. Γιατί με τον draft που έχουνε. Bard, είπα Brom. Είπα, αν μπορεί θέλουμε να πάρουμε Bard, αλλά και όχι Brom, θα έχουμε engage. Δεν θα έχουμε engage αν πάρουμε Brom. Ή αν πάρουμε Brom, παίζουμε για Sion στο Bard. Παίζουμε για Ornn στο 5. Μπορείς να βγάλεις Cassante, ξαναλέω εδώ, και να παίξεις όλους τους Renekton. Είσαι ok με αυτό Broken Blade? Yeah, and also the defensive Bard ultimates, can be very problematic for Wukong Akali. Είσαι ok με αυτό? So I do like it as a comp ban as well. Αλλά το πρώτο που είπα δεν με χαλάει. Support και μετά πάμε για Ornn στο 5. Ωραία, Cassante. Μ' αρέσει και αυτό. Αυτό είναι το πιο βασικό, γιατί τώρα σκέφτεσαι ότι 369 θα πάρει Renekton. Τι άλλο μπορεί να πάρει? Ποιο άλλο είναι στο tier list του? Άρα Aatrox είναι και κάτι Mordekaiser, αλλά δεν νομίζω ρε φίλε. Το Renekton μου φαίνεται πιο σταθερή επιλογή. Θα δούμε. Μπορεί να βγάλει κάτι spy. Αμπέσα. Δεν με χαλάει να πάει Αμπέσα αυτό το matchup. Δεν με χαλάει καθόλου το Αμπέσα να φύγει τώρα. Δεν με χαλάει καθόλου. Είναι ok. Λαμπροβάρα, τι παίζουμε εδώ? Μας έχουν πάρει τα καλά matchup στον Brom. Μας έχουν πάρει τα καλά matchup στον Brom. Θα παίξουμε ρελάκι, θα παίξουμε για τα engage. Θα παίξουμε για τα engage. Φύγαμε. Φύγαμε! Οπα. Λάθος. Ποιος κερδάει game 1? Θες. G2. Ωραία, το Rel με αγχώνει λίγο ρε φίλα. Είναι Rel Λαμπρόφ. Και ο Λαμπρόφ με το Rel σκοράρει, κάνει slam dunks. Βέβαια είναι δύσκολο game για Rel. Είναι πάνω σε Brom, Varus, Change, Wukong, Knockups, Ambessa, Dusties. Είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο game για να παίξεις Rel. Αλλά είναι καλό το Rel. Αν άλλαζα κάτι, Xin Zhao μπορεί να ήταν Jarvan σε αυτό το game. Μπορεί, αν και ο Xin Zhao όπως είπα είναι πάρα πολύ καλός. Ενώ από το Top Esports το draft τους μου αρέσει, είναι γενικά complete και οι δύο ομάδες κάνουν καλό game 1. Κάνουν πάρα πολύ καλό game 1. Draft. Respect. Οπότε ξεκινάμε και οι δύο ομάδες έχουν engage. Η μία ομάδα έχει το Wukong να μπαίνει μέσα, έχουν Varus Chains. Η άλλη ομάδα έχει τη Rel για να κάνει engage εφόσον πήρανε Cassante. Είναι Rel και Xin Zhao στο follow-up. Πάμε στους 4. Πάμε να τσιλάρουμε λίγο. Να τσιλάρουμε λίγο. Για ό,τι φέρει. Σπέκτρα, ναι. Λοιπόν, βάλτε πόντους. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Γιατί το Rift μας καλεί. Game 1. Οκ. Ανάμεσα σε Top και G2. Το μεγάλο banger πριν από το επόμενο μεγάλο banger. Ποια ομάδα θα βγει νικήτρια, ποιο draft θα δουλέψει? Ο Varus παίζει lethality. Ok, I like it. Πάμε να το σπάσουμε. Λοιπόν, τα giveaways κλείνουν, ανοίγουν μετά πάλι μόλις τελειώσει το game. Λέω Ντόγκιν. Ο Κανάβι ήδη πάρει το jungle. Άρε Κανάβι, μάγκα. Παιδιά, μη μου λέτε, ποιο σχολείο? Αν είστε σχολείο, πάτε στο δάσκαλο, δάσκαλε. Μπορώ να δω λίγο το παιχνίδι, είναι σημαντικό.
Ναι, θα σου πει. Look at the ward placement that we're getting from the Brav. Οκ, αν είστε δουλειά, είστε ενήλικες, μην ρωτάτε τίποτα, απλά βγάλτε το κινητό. Αν είστε σπίτι, δεν έχετε δικαιολογία. Καλημέρα, Νόκτη και Σκάρλετ, πάμε. Need to be careful. They see both. Braum level 1 is quite powerful. Πάρ' So το! they're gonna settle for a bit of poke. Not quite traded back. Τους τα πάρουμε. Winner's bite will hit, but the piercing arrow goes a tiny bit wide, so neither side getting a greater advantage here. Important to know Jackie Love does have the teleport to Han Sama's cleanse. And you can tell TES actually read that. Dragoon, because το of καλύτερο the way κάνεις. this level 1 was played and the Corki Q coming straight out of the tri-brush there. Είμαι δουλειά, έχω πάρτι στους πελάτες και παρακολουθώ. Και ο τυπάς λέει δουλεύει σε κλινική, κάνει εγχείρηση. Αδερφέ μου λέει είσαι λίγο ανοιχτός τώρα, σε έχω ανοίξει, αλλά παίζει το game. Θα έρθω στο break, Κρατήσου. Especially important for super good early game Hello, junglers Nick. is tracking all of these trinket ward timers and seeing when 3 TP and από where τεστ. you Ναι, ο can Βάρους γενικά ο actually find a lethality hole δεν to αξίζει να take παίξεις άλλο summoner. Το TP είναι πολύ ωραίο για το tempo. Έχεις πολύ φθηνά buy γενικά. Υπάρχουν picks που τα buys τους είναι ιδανικά. Ο Βάρους για παράδειγμα σχεδόν κάθε αντικείμενο έχει σπαθιά μέσα. Όποτε και να κάνει recall, I'm gonna be honest. μπορεί να πάρει items, μπορεί να πάρει σπαθιά. Το ίδιο και ο Κόρκι. Και ο Κόρκι έχει ένα πολύ ωραίο build. Το Κόρκι έχει το περίεργο ότι είναι πολύ ακριβό το να κλείσει το mana μου. Είναι το περίεργο spike του εκεί. Well, we might have just cursed it. The Scream is already Αλλά gone. μπαίνουν πάλι στον Getting Caps a που θα flash. φλασάρει, ρε φίλε. Φλάσαρε ο Κρέμας, φλασάρουμε κι How εμείς. does the Orianna survive Ο without Σκιουμοντή ήταν flash? κοντά, Well, we're gonna find out. And that is so much value. Αλλά I mean, όχι αρκετά Wukong κοντά για να just επηρεάσει τον passing gang. from bottom side camps up to top side camps. This champ doesn't even bring CC Εμένα τελικώς early είναι on για in the εμάς, game, ναι. but gets a flash out of the Οκ, για Orianna. τους Έλληνες είναι Really τελικώς. efficient, you know, use there. Of course, yes, Akali did flash Οκ, as σήμερα well, παιδιά παίζουμε για το but Akali has εθνόσημο. so much more safety than Orianna. That's why it's kind of highlighted. Absolutely does, and this Orianna, a matchup that typically has so much lane pressure. Είμαι πανεπιστήμιο καρμάθημα εργαστήριο φυσιοθεραπείας και βλέπω. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Meanwhile, on the bot side of the map, Είναι ωραίοι αγώνες, παιδιά. Είναι αγώνες που θέλεις να δεις live. Γιατί αν περάσει G2, πάμε να ξαναγράψουμε ιστορία, κάτι που δεν έχει γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Okay, αυτό το game έχει το potential να είναι super stomp και οι Κινέζοι να μας πατήσουν, ή έχει το potential να γίνει ένα ιστορικό game. Ανεβαίνει πάνω ο Κανάβης και είναι πάρα πολύ low ο Broken Blade. Okay, είναι πάρα πολύ low, είναι σε dive angle και δεν έχει mana. Δεν μπορεί να παίξει πάρα πολλά spells. Το θέμα είναι πως θα πάρει level, οπότε με το level παίρνει λίγα παραπάνω stats. Αλλά ξεκινάνε το dive νωρίς, αρκετά νωρίς ώστε ο Broken Blade να μπορέσει να πάρει τα stacks για το Q και δεν θα πεθάνει. Αλλά εντάξει, ο 369 πιέζει για το tower. Θέλει να πάρει το plate. Παιδιά, ακούστε με λίγο, αυτό το matchup είναι περίεργο μέχρι να βγάλουμε έτσι μπόλικο armor. Γιατί το πρώτο buy για τον Broken Blade τι είναι σε αυτό το game? Μικρό Thornmail. Βγάζει το μικρό Thornmail αν θέλει, βγάζει bottes, βγάζει armor. Θα στραγκλάρει μετά το 369 και εκεί πέρα στο level 6 ανεβαίνει το kill pressure. Έτσι, χτύπα τον. And they are going to have full information on the reclears. Both junglers, though, of course, know the respawn orientation of the opponent's camps. So both of them will just do Krugs through reclears and end up on opposite sides once again. Ο Caps πρέπει να πρεσάρει. Οκ, το ότι ο άλλος απλά παίρνει ακάλι πάνω σε Orianna. Είναι disrespect, son! Αλλά το πρώτο item τελικά ήταν flat armor. Οκ, δίνω 700 gold θα πάρω armor. Θα με χάλα για το μικρό Thornmail. Να τονίσουμε για άλλη μια φορά πως τα shockwaves είναι πολύ σημαντικά, αν και οι top esports παίζουν ένα combo με 4 μιλείς. Okay, είναι 4 μιλείς σε Corki, Rel, Xin Zhao, Cassante, μας συμφέρει αυτό. Βέβαια, μας συμφέρει όταν το game είναι even ή όταν η G2 είναι μπροστά. Γιατί όταν είναι μπροστά even μπορούν να παίξουν το παιχνίδι με τους δικούς τους όρους. Να φορσάρουν αυτά τα 4 μιλείς να κάνουν λάθη. Αν είναι οι άλλοι μπροστά και έχεις μια καλή να πετιέται στο backline, σε έναν Wukong να μπορεί να κάνει multi-man knockups. Γιατί καταλαβαίνετε πως η top esports μπορεί να εκμεταλλευτεί. Ενώ βλέπετε, ο Broken Blade μόλις πήρε λίγο armor, ξεκινάει να παίζει πολύ πιο επιθετικά το matchup του. Θα πάρει και το 6, μπαίνει μέσα για το dive, θα πάρει το flash. Solo flash από τον Broken Blade. Παίρνει το 6 από τα minions που πεθαίνουνε και αμπιουζάρει τον 369 εδώ. Ωραίο play.
Βέβαια, χάνουμε Δράκο και αυτός ο Δράκος είναι λίγο ότι δεν έχουμε πράιο στον bot. Αν δεν έχεις πράιο στον bot, δεν μπορείς να πατήσεις. Οκ, κάνεις τη θέση σου πάρα πολύ ρίσκη. Kanavi now still has to clear up his top side camps, whereas Skumon does a little time to work with, and so he can get the bot side grab, and that might help out G2's bottom lane. Again, the poke Varus. Παιδιά, όταν παίρνεις ένα kill τον αντίπαλο, τον παίρνεις solo kill. Όταν του παίρνεις το flash, του παίρνεις solo flash. Το περίεργο που είναι. Κυριολεκτικά του πήρε solo το flash. Come on. Για τα farm δεν είναι τεράστια. Lethal Antivirus παίζει ο ένας. Στο top lane έχει Αμπέσα. Και η Αμπέσα τα CS που βλέπετε τώρα είναι λίγο πλασματικά. Αν πάει top lane έχει 10 CS μπροστά του ο Κασάντε. Οπότε μπορεί να τα φαρμάρει. Η Αμπέσα πρέπει να πιέζει στην αρχή. Αν η Αμπέσα δεν πιέζει, το scaling της προς το. Επειδή ο Κασάντε έχει φθηνό build, πολύ φθηνό build, φτάνει πρώτος 2 items και δεν θες να φτάσει 2 items. Τώρα το λέει έτσι κανείς στα cast. Και επειδή το λέει κανείς στα cast. Τι σημασία έχει. Και κανείς δεν έχει 5 παγκόσμιο. Αυτό σημαίνει πως ο Faker δεν είναι ο GOAT. And across the board, TES really getting so much out of this early laning phase. The Braum into the Rel has been working out fantastically for them, resulting in these early objectives. Now we see the reset from G2, Hansama being assigned at the top side of the map. Eyes on the grub spawn, 12 seconds away. Neither side has complete control. Παίζει καλά ο Cream, παιδιά. Ο Cream, εμένα τι μου αρέσει, φίλε. Όταν βλέπω ακάλι με Electrocute να βγαίνουν μπροστά στα lanes και να μην χάνουν από Ριάννες, εκεί καταλαβαίνω πως η Ακάλη είναι λοκαρισμένη, okay. Το flash που έκανε στην αρχή για να τρέιντάρ ήταν καλό. Έχει μείνει σε full καλό σημείο. Ο Caps, όχι μόνο ο Caps, όποια Οριάννα παίζει versus Ακάλη, πηγαίνει με το double defensive build. Το double defensive είναι ότι θα πάω και Rondo Phages και θα πάω και Seraphs. Για να πάρω τα extra αμυντικά stats. Έχουν και Αμπέσα, θέλει να καλυφθεί από το dive. Θα πάρουν ένα grab και θα φύγουν. Έκανε λίγο respect το ότι ερχόμαστε από πάνω με το bot lane και θέλουμε να πάρουμε 2. Αν δεν πάρουμε 2 έχουμε θέμα. Και αν δούμε τα levels, ο Λαμπρόφ είναι μακριά από το 6, το ίδιο και ο Hank δεν θα πάρει κανείς 6 μέσα στο play. Οι mid laners έχουν κάνει recall και έρχονται, αλλά η Ακάλη σε αυτό το σημείο είναι πιο απειλητική. Okay, η Ακάλη έχει καλύτερα damage items και αν πιάσει το combo της μπορεί να πάρει kill. Ένα για ένα τα voids και το δεύτερο θα πάει στην top esports. Οι G2 θα δώσουν δεύτερο objective. Σε εισάριθμο θέλω να πω εισάριθμο αριθμό, ρε, έχω κολλήσει. Σε εισάριθμα contest. Παιδιά, γνώμη για το Κασάντε build. Το double chain vest. Bro. Θυμάμαι αυτό που είχε πει ο Μπάους για αυτό το build. Αλλά όχι, θα φάμε μπαν να το πούμε. That control wards, and he's also losing a bunch of farm off the back of it. He did swap to the top side where he also lost a bunch of farm, and we already talked about how Jackula was kind of. Απλά μου κάνει λίγο εντύπωση ότι δεν πήγε για το μικρό Thornmail. Δεν κακό versus Αμπέσα. Basically a kill of an advantage over his lane opponent, and remember this lethality virus will spike earlier than the Corki will. That Trinity Force will come online a little bit later than some of these early lethality items just because. Κοίτα, γενικά η G2 με τα builds που παίζει δεν μπορεί να κάνει contest από νωρίς, ok. Θέλεις 2 items Corki στο καρισμένο TR. Θέλεις με αυτό το build Κασάντε, θέλεις λίγο παραπάνω items Κασάντε. 2 items Κασάντε, 2 items Orianna. Χρειαζόμαστε scale, ενώ οι άλλοι έχουν Eclipse την Αμπέσα, Trinity Force στον Wukong, Lethality Varus, Rocket Belt Akali είναι ready. Ok, με ένα αντικείμενο είναι ready. Και αυτό είναι που μας τρομάζει, ότι μάλλον μέχρι το 20 οι G2 θα επιλέξουν να κάνουν concede πάρα πολλά πράγματα. Και αν κάνουν fight πριν το 20, πρέπει να είναι fight που είναι έτοιμοι να παίξουν με καλύτερο position, με καλύτερα mechanics. Αλλιώς είμαστε cooked.
If there's one angle approaching the team fight that is left in darkness, Ο Κόρκι μου έμεινε 20 CS πίσω από το swap, να το πούμε και αυτό, έτσι. Ότι ο Κόρκι από το swap έμεινε άπειρα πίσω. Τον ανεβάσαμε top, έκανε το rotate για τα Voids, έχασε CS εκεί. Ο Τζάκιλο farmer το wave, farmer το επόμενο wave, swapare mid, farmer it waves. Είναι 113 CS, παίρνουμε κάτω. Λαμπρόφ μπορεί να πιάσει και να τζουκάρει το ultimate από το 369, αλλά δεν υπάρχει damage. Okay, ο Κόρκι ακόμα δεν έχει το DPS να σκοτώσει, αλλά ο 369 χάνει ulti και flash. Είμαστε πολύ μπροστά. Είμαστε πάρα πολύ overextend. Λαμπρόφ δεν μπορεί να φύγει από εκεί, δεν έχει καν το flash του, είναι dead. First blood στο Jackie Love, δεν περιμέναμε 4 άτομα κάτω από ό,τι φαίνεται. Για κάποιο λόγο το info ήταν ότι οι άλλοι είναι top lane. Γιατί ο Δράκος είναι up. Και περπατήσαμε πολύ μπροστά από εκεί που δεν έχουμε vision. Αυτό σημαίνει πως μας κάνουν απλά το flank και χωρίς να κάψουν ulti Wukong. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό, το χωρίς να χάσουν ulti Wukong. Μπορούν να σκοτώσουν. Ξεκίνησε πολύ δυνατά η top, παιδιά, πάρα πολύ δυνατά. Because they know they can still reset and then return to the objective. G2, of course, see a window of opportunity where Jackie Love maybe didn't do his due diligence, but his teammates are still there to cover him. Όπα ρε. All in on the mid lane. No public Όπα execution. ρε. Caps is doing all right. Damage. Fortunately for him, TF Από τη rotated χορεύτρια a variety μέσα. of people through that mid lane, and they're all getting pushed. Yeah, that wasn't a public execution, but it Α, was το a δίνουμε, public το δίνουμε. meeting where Ο Δράκος είναι κάτω, ο Λαμπρόφ είναι ήδη στο half HP poke, το οποίο βγάζει ο Τζάκιλοφ μαζί με τον Hank. Στικάρει πάνω του. Και εγώ πιο πολύ από όλους ανησυχώ για τον Κόρκι, παιδιά. Γιατί αν δείτε, όλη η διαφορά στο παιχνίδι είναι ο Κόρκι. Είναι 900 gold πίσω. Kill μαζί με πάρα πολλά CS. Και ο Han Sama πρέπει να μείνει λίγο πίσω και να φαρμάρει. Όχι, τα chains. Ο Τζάκι Λόβ σήμερα παίρνει lock και ο Λαμπρόφ πιάνεται, είναι κάτω. Δεύτερο death για τον Λαμπρόφ και το παίρνει ο Κρέμας. Απλά ήρθε και το τσίμπησε, φίλε. Απλά ήρθε και το τσίμπησε. Ξέρεις κάτι, αν ήμουν ο Τζάκι Λόβ, το έπαιρνα και έλεγα Oops, I didn't see you. I just say I'm concerned for G2 when we're referring to their support as a party favor for the enemy mid lane. That is not an ideal situation to be in. But Top Esports with full control over this early game right now. And again, it really is just reminiscent of what we saw in their first matchup. Especially when you look at the itemization, going for Rod of Ages, Tia, Ξεκινήσαμε με παντοδύναμο early game οι άλλοι. G2 need to stem the bleeding as much as possible and wait for these team fights, but Top Esports, they won't let them. Το damage βγάζει ο Τζάκ είναι πολύ. Επιτέλους βλέπουμε Lethality Varus να πιέζει, ενώ ο Κρέμας μπαίνει πάρα πολύ επιθετικά πάνω στον Caps. Το Shockwave είναι μέτριο και μετά ο Cream μπορεί να κάνει το redive, αλλά δεν το επιλέγει. Το Shockwave ήταν μέτριο γιατί πέταξε τον Κρέμα προς τον Caps, οπότε ο Κρέμας πάντα είχε το range για να μπορέσει να ουλτάρει μέσα στο tower. Δεν το έκανε, που το πω ότι μου φάνηκε περίεργο γιατί αν ήθελε να πάρει το kill και να φλασάρει εκτός μπορούσε, αλλά λογικά έδωσε respect στο που είναι η υπόλοιπη G2. Φοβήθηκε ότι αν πάει πολύ deep μέσα στο tower μπορεί να φάει κάποιο gank. Ο Λάμπρος τον ανεβαίνει από το side με Ghost. Θα δώσει πάλι την ζωή του εδώ. Πρέπει να φάνε τον Hank τουλάχιστον και από ό,τι φαίνεται τα support την πληρώνουν, οκ. Είναι πάντα ύποπτοι. Kill για τον Caps για το 2-1. Σημαντικό kill σε σημαντικό member της G2. Αλλά δεν ξέρω αν είναι αρκετό. Μπαίνει μέσα ο Κανάβη και ο Λάμπρος θέλει να κάνει peel. Επιλέγει να πηδήξει μακριά μετά το ultimate του Skewmon, το που έχει δώσει χώρο. Και ξέρουν πως ο Cream δεν έχει ultra, πάλι πιάνονται. Και ο Λάμπρος πεθαίνει με τον Han Sama να καίει το flash του από τον τοίχο. Η Top Esports είναι παντού, φίλε. Είναι παντού. Και δεν καίνε καν teleport. Οκ, το καταλαβαίνετε αυτό, ότι έχουν 3 TPs και σε αυτό το play βρέθηκαν από κάθε side να κάνουν collapse τους G2 χωρίς να τα κάψουν. Και ο 369 περπατάει κάτω, κρατάνε τα teleports. Ωραίο παιχνίδι. Πολύ ωραίο παιχνίδι από αυτούς μέχρι τώρα. Η διαφορά στο gold δεν είναι τεράστια, αλλά έχουν πάρει 4 objectives. Oh, Cream! Μπρο, είσαι εχθρός, αλλά είσαι clean. Τον έχει γκαπάρει, παιδιά. Όταν ο Cream παίζει έτσι σαν δαίμονας,
Jesus, έβγαλε even laning phase με electrocute και τώρα απλά σμερφάρει τον Caps. Και τον παίρνει solo kill. And now the side lanes, I mean, just look at the minimap. Fully in control for Top Esports. Cream having a hell of a time here. Broken Blade trying to move with the Pathmaker. But again, 2024, the one time we've seen a best of 5, Caps Tristana, 3 games. Πρώτο item Jaxo. Game 1, Καινούριο είναι αυτό. completely different. Αυτό το Jaxo first item είναι κάτι καινούριο. Δεν ξέρω αν το έχω δει. And because of that, Cap says, okay, I need to build more tanky because they have so much dive. But then that's going to push Περιμένουμε late. Σίγουρα η G2 θέλει να περιμένει late για να κερδίσει μετά. Το πρόβλημα είναι ότι το late αργεί πάρα πολύ να έρθει και η Top Esports με καλό gold lead, πολύ καλά objectives, μπορεί να πιέσει παραπάνω. They play the map very well. Having Kanavi as kind of your spearhead makes a lot of sense as to why that playstyle works. And again, we turn our attention to the minimap and look at the control that they have. Εδώ η Akali θα γυρίσει πίσω. Και αν πάει για Shadow Flame, καταλαβαίνεις πως η G2 είναι χάλια. Okay, το damage που μπορεί να κάνει μόλις βγάλει Shadow Flame είναι πάρα πολύ. Και δείτε το top, okay. Έχει πουσάρει πάρα πολύ καλά το top. 20 δεύτερα πριν το δράκο, ενώ έχει teleport. Μπορεί να κάνει teleport και να πάνε να κάνουν contest, αλλά οι G2 εδώ θα κάνουν bleed out waves. Αυτόματα με το wave να κρασάρει, χάνουν 200 gold. Ο Cream παίρνει το road, παίρνει το βιβλίο, μπορεί να έρθει με τα portals. Θα έρθει με τα portals, teleport κάνει ο 369 για να έρθει στο play. Και μετά με το χέρι το tower είναι κάτω, το tower είναι κάτω. Τον πιάνει, αλλά δεν έχουμε damage. Και αντιθέτως τον φέρνει μέσα στην ομάδα της G2. Όπου τώρα μπαίνει πάλι στο Herald, τον βγάζουμε έξω, παίρνουμε flash Kanavi, μπαίνει μέσα ο Broken Blade, μπορεί να πάρει το kill με ακόμα double και είναι down. Συνεχίζουν ευθεία, αλλά μπαίνει μέσα ο 369. Δείτε πόσο damage κάνει πάνω στο Hansama και στον Skew. Και οι δύο είναι κάτω, παιδιά. Αυτή, αν μέσα από ό,τι φαίνεται, κουβάλισε. Και μετά ο Κρέμας κάνει ping-pong μπάλες με 4-man shockwave. Caps θέλει το ένα, θα πάρει και το δεύτερο. Caps μπορεί να πάρει το flash του Jakilov. Με κάποιο τρόπο το play βγαίνει even. Labrov και Caps κρατάνε σημαίες, κάνουνε combo, μπορεί να σώσουν το play. Μπορεί να σώσουν το play. He connected onto all 4 members to turn that fight around. Top Esports turned what was Kanavi getting caught into a team fight. I love the confidence from Top Esports to just say, screw it, we can fight. Clutch, ήτανε clutch shockwave εδώ πέρα. Καλό το re-engage πάνω στον Kanavi, δεν μπορείς να το αφήσεις να ζήσει. Και ο Broken Blade το στέλνει, αλλά μετά ο Labros μπαίνει μέσα μαζί για να βοηθήσει. Και εδώ ο 369 απλά μας πετσοκόβει. Οκ, πετσοκόβει το shockwave. Clean. Και είναι και το flash του Jakilov, έτσι. Εδώ πρέπει να έχει 2 items ο Caps. Πρέπει να έχει 2 items. Κάνουμε δράκο. Cameraman! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Shockwave up σε 5, Shockwave up σε 5, κάνουν πάλι fight. Ο Labrov περιμένει για να κάνει engage. Το smite πηγαίνει στον Skewmon, που τώρα εγκαταλείπουν για να πεθάνει. Δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Είναι δράκος για kill. Αλλά δεν πιστεύετε με το χειρότερο trade που μπορούσε να γίνει. Είναι καλό το kill για την top. Μπορούν να πάρουν και tower, αλλά γίνεται deny το soul point. Οκ, και το soul point είναι πολύ σημαντικό. Παρ' όλα αυτά οι παίκτες μαζεύονται. Μπορεί να τον κάνει ulti. Για κάποιο λόγο πιστεύω ότι μπορούσε να κάνει ulti τον Brom και να πάρουν kill εκεί. Αλλά το παίζουν υπομονετικά. Κάτσε, με αυτό το move δεν χάρουμε tower. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Εδώ η Top Esports έπρεπε να πάρει το tower. Το ότι πήγανε τόσο deep και δεν θα πάρουν τίποτα. Η διαφορά είναι 3.500 χιλιάρικα, οκ. Δηλαδή είναι πολλά τα λεφτά στο super deal. Ου, έβγαλε Shadow Flame ο Cream. Jesus, Hansama. Κοίτα, ο Hansama είναι πίσω, chat. Πολλοί θα λέγανε ναι. Εγώ θα έλεγα από την άλλη όμως πως ναι, είναι πίσω. Γιατί είναι 1600 gold. Δεν έχει 2 items και τι είχα πει στην αρχή του game, ότι ο Corki έχει ένα πολύ awkward σημείο στο παιχνίδι, ok. Ότι το να βγάλει το mana immune θέλει πολύ gold. Ενώ όλο το build του είναι σπαθιά. 350 gold. Ανεβαίνει πάρα πολύ τώρα και πρέπει να βγάλει το mana immune. Μόλις το βγάλει θα είναι ok. Αλλά μέχρι τότε υπομονή.
Kanavi poking, fishing, maybe hoping to burn one of those flashes without committing too much. TES desperately fight. They want control of this tri-brush. They do not want G2. Κοίτα, όσο το tower είναι εδώ, το να πάρουν άτακα είναι δύσκολο. Γιατί οι G2 πάντα μπορούν να κάνουν fallback στο tower. Βέβαια τους έχουν σμπρώξει τόσο πίσω, όπου μπορεί να το έχουν ξεκινήσει. Μπαίνουμε μέσα. Θέλουν να κάνουν pick πάνω στον Hang, αλλά ο Hang έχει flash, γυρνάει με ένα καλό knock-up. Βέβαια, Redemption από τους δύο support μπορεί να δώσει μία δεύτερη πνοή στις ομάδες και να σταματήσει το trade. Οκ, το τσιλάρουμε. Καλημέρα, Μαρίνε. Hello, boy. Chat, καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε hyped. Εγώ είμαι και λίγο αγχωμένος, θα τολμούσα να πω. Το tower θα πέσει. Και με το tower να πέφτει, οι καμπάνες φωνάζουν objective. Ρε φίλε, χάνουμε το blue buff. Οκ, και όχι μόνο χάνουμε το blue buff. Δεν έχουμε items στον Corki. Δεν μπορείς να φαϊτάρεις χωρίς αυτό. Να ήταν μόνο στον Corki. Ο Cassante έχει ένα item, μπότες και armor. Η Ambessa έχει δύο. Χωρίς μπότες βέβαια, αλλά πάλι. Η Orianna κλείνει εδώ το Phages. Η Orianna θα πάει level 14, level 15. Οκ, ας πούμε Orianna level 15. Wait, κάναμε teleport bot! Wait, κάναμε teleport bot! Θα το στείλουμε! Παιδιά, το στέλνουνε! Δεν μπορούν να μην το κάνουνε, γιατί εδώ πρέπει να πάρεις το teleport του 369. Εφόσον έστειλες τον Broken Blade να παίξει εδώ, πρέπει να κάνεις κάτι. 369 is trying to buy first and then teleport in. 8K getting lower. Kanavi looking for the flank. G2 have no idea. They want to burn this down. They see the TP now. They realize they may have overstepped, but the Otacon's been leashed. TES want to fight. Redemption στο Redemption. Para να παίξουν μεγάλο fight μέσα στο 369. Καλό το ultimate. Το Hansama πιάνεται και μετά ο 369 τους λιώνει. Ο Κρέμας μπαίνει μέσα και απλά μας στέλνει στον άλλο κόσμο. Παιδιά, είναι over. G2 are helpless in the face of this top esports die. He's rolling all nines today. This Ambessa is insane. He's cutting them Μας έστειλαν στον άλλο κόσμο. Is perfectly placed and G2 have been decimated. Μας έστειλαν στον άλλο κόσμο. Πέθαναν όλοι, ρε. Πέθαναν όλοι. Ο Caps που πάει να πάρει το wave. Αλλά είναι worth. Είναι worth. Θα πέσει σίγουρα κάτω. Και είναι η ζωή σου εκεί. Μπορεί να με δίνει στο tower. Αλλά δίνει άπειρο tempo. Ξέρεις κάτι. Έδωσε 300 για να μην χάσει 700. Οκ. Παιδιά, οι διαφημίσεις παίζουν αυτόματα. Σας έχω πει στο πρώτο game παίζει αυτόματα. Ήταν αλάκι. Δεν το πατάω εγώ. Από το δεύτερο game μπορώ να το ρυθμίσω. Στο πρώτο δεν γίνεται. Ρε, ήτανε στόμ. Δηλαδή, φορσάραμε ευθεία. Και ξαναλέω, κόρκινο item. Περιμέναμε πάνω στο teleport. Οκ, περιμένουμε πάνω στο teleport, δεν έβγαλε καθόλου value το game, εδώ πέρα τελειώνει έτσι, η διαφορά στον gold μεγαλώνει πάρα πολύ. You know how when Yagao said 2 carries should never stand together. Well, if all 5 of you are standing together as well, then they all get executed. Ο 369 κάνει καλό παιχνίδι, αλλά εμένα με έχει εντυπωσιάσει ο Κρέμας. Οκ, ο Cream παίζει απίστευτα. Είναι στο 8-1-4. 2 items stacks upgraded bots, έχει πάρει solo kill. Έχει κάνει τρομερό παιχνίδι Ακάλι. Τώρα με 8.000 lead, σπασμένο ζώνια στον Caps, όπου για κάποιο λόγο πάτησε και το ζώνια του στον πόντρο. Πέθανε εκεί πέρα, νομίζω ήταν λίγο mentality play αυτό που είδαμε. Orianna Azir has kind of been the trade of the tournament, and Cream saying, you know what, no, I know Akali is good into this matchup. With the Wukong by my side, I know I can do some serious damage. 8-1 and δεν είναι κανείς πίσω, ρε. Αυτό το roster των top esports στο σημερινό παιχνίδι, το πρώτο παιχνίδι, είναι πάρα πολύ καλό γιατί όλοι τους έχουν παίξει δαιμόνιο game. Έχουν βγει μπροστά, δεν υπάρχει lead το οποίο είναι μικρό.
Και μετά μας βουτάνε πάλι στο backline τώρα που ο Caps δεν έχει το Zhonya's, μπορεί να τρέξει μακριά με το Phase Rush. Και ο Broken Blade επιλέγει να πάει να παίξει το trade παρόλα αυτά στο hit το W και δεν μπορεί να πιάσει κάποιο stun, δεν μπορεί να κάνει κάποιο ulti. Θέλουν το 369, αλλά παιδιά το damage υπάρχει. Γυρνάμε πάνω, τους κάνουμε τίποτα, παίρνουν BB και μετά αυτός φλασάρει μακριά όσο αφήνει το Q μπροστά και θα κάνει ulti. Το ulti βοηθάει, δεν τρώει damage, αλλά πάλι... What the fuck, Riot! Τι ήταν αυτό! What? Chinese hacker were spy in my game! Παιδιά, τι ήταν αυτό! How to be a KT fan. Παιδιά, δεν μας ενδιαφέρει να γίνω και... Πώς το κάνουν αυτό? Πώς ακριβώς αυτό βγήκε στο broadcast? Είναι κάποιο είδους προπαγάνδα. Βλέπουν το EU να χάνει και λένε γίνεται Korean fans. Να, bro. Το game δεν έχει τελειώσει μέχρι να σφυρίξει ο διαιτητής. Ξέρεις κάτι, ο διαιτητής μπορεί να σφυρίξει. Γιατί μας τον έχουν σφυρίξει οι Κινέζοι σίγουρα. Έπαιρνε πάλι μέσα με τον κρέμα. Το Shroud είναι καλό, δεν μπορούμε να τον δούμε και μετά έχει ενεργοποιήσει το ultimate και φύγει μακριά όσο κανάβι μπορεί να κάνει 5 man σχεδόν knock-up στο backline και πάρουν όλα τα kills. Απλά μας έχουν στρεντάρει και μπορεί ο 369 να πέφτει κάτω. Άρα τα μέλη της G2 δεν μπορούν να κάνουν κάτι να αμυνθούν. Μπαίνει μέσα ο κανάβι, θα πάρουν και τον Skewmon και μετά ο Broken Blade, τελευταίο θύμα. Κάνουνε κόκκινο το ποτάμι με το αίμα των G2 και ο Baron ο επόμενος και μόνος στόχος της Top Esports να μεγαλώσει το lead και να κλείσει το game. We are cooked. Yeah, this is one way to start a fight. Just keep on split pushing as the only one left applying pressure. 369 uses his ult, his flash, his dashes. Still gets locked back in by the shockwave, but by that time he's already bought enough time for Hung to come up and provide the extra defense. Then παιδιά, έχω μία θεωρία. Οκ. Όλα αυτά γίνονται για να βγει over το πρώτο παιχνίδι. Οκ. Να κάνουνε cash out και μετά να παίξουν κανονικά. Opinions. Τώρα μπρος λέει ωραία, βγήκε το στοίχημα, είμαστε μια χαρά. 18-5 το σκορ, είμαστε λίγο Μπράβο στην top, παιδιά. Σας είπα, η top σε καλή φόρμα μπορεί να παίξει τρομερά παιχνίδια. Είναι η καλή της φόρμα αυτή. Αλλά και η G2 στο Game 1 είναι λίγο περίεργα, παιδιά. Και από τους Flycos θα χάσανε Game 1. Και είδαμε μετά πώς πήγε το Best of 3. Θα μάθουμε στο Game 2 πώς μπορεί να πάει η σειρά. Γιατί είναι Best of 5 και αν το Game 2 συνεχίσει να είναι έτσι, μπορεί να έχουμε repeat του χθεσινού. To just better team fighting, and while Caps did find a nice shockwave to at least give a little bit of hope back to the G2 squad, it was quickly snuffed out by Cream. Καλά, δεν μπορώ να πω ότι αυτό το game δεν είναι peak formatές. Έχουν κάνει 0 λάθη. Ότι καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για 0 λάθη, τους παίρνει 2v1. Αστοχήσαμε shockwave. Παιδιά, μπορεί να κάνει dance. Σε παρακαλώ, πες μου ότι δεν έχει cooldowns. 1100 gold, τα βάζουμε αυτά στην τσάντα. Μπορεί μέσα ο κανάβι, τρώει έξω, μπορεί να φάει stun και μετά τρέχει μακριά ο Caps. Παρ' αυτά η Μαϊμούθ θέλει να κάνει το dive, αλλά δεν μπορεί. Οκ, 1100 gold, τα βάζουμε τσάντα. Winnable! Όχι. Ο Κρέμας είναι ακόμα 1200 gold μπροστά. 1200. Also, it did take some pages out of the Medjais that Cream had stacked, so you can call worth if you want. Anyone? I think it's worth. I would say worth. In that situation in the game, that is worth. Σκι, παιδιά, πήραμε 10 stacks από τον Cream. Έχει μόνο 15 τώρα, πρέπει να φορσάρουμε. Oh, 369. Oh, you beautiful monsters, ήδη στο backline. Ο Κανάβ δεν έχει ultimate, αλλά ο Χανσάμα πάλι πιάνεται και ο Χανσάμα πρέπει να κάνει dash. Τον έχουν τσιμπήσει στο backline, όσο ο Skewmon θέλει να μπει να κάνει backup, αλλά πάλι η Ambessa full HP για κάποιο λόγο δεν πέφτει κάτω, please. Please, αυτή η Ambessa είναι τέρας! Oh my god, το Zari μπορεί να έχει 3 πλευρές, αλλά σήμερα ρίχνει μόνο 9.
Οκ. Cream was Είναι από αυτό το χαλασμένο Ζάρι που πέφτει συνέχεια ο ίδιος αριθμός. Δεν έχασε HP! Το καταλαβαίνετε, δεν έχασε HP! Εξετάσεις το Ζάρι, ρε μαλάκες 369, τον λένε 369 και υπάρχει το meme ότι παίζει ή 3 ή 6 ή 9 και σήμερα παίζει μόνο σαν εννιάρι. Το Ζάρι του 369 έχει τρεις πλευρές, έλα! Να σας τα εξηγώ πρέπει, χαλάει μετά το play! Χαλάει το cast! Χάσαμε! Αλλά! Όχι το series. Οκ, το series ακόμα παίζεται. Ναι, αλλά θέλεις να γίνεις Katie fan. Motherfucker. Πιστεύω τα predictions μετά θα είναι λίγο διαφορετικά. Παιδιά! Ξέρεις κάτι, για να γλυκάνω λίγο τώρα την κατάσταση γιατί βλέπω ότι είμαστε depressed. Μερικοί. Θα ανοίξω τα giveaways. 2 giveaways ανοιχτά και τα 2 τα κληρώνουμε σήμερα. Okay. Και τα 2 giveaways κληρώνονται σήμερα. Και τα 2. In that game came also out here. Yeah, I think it was hyper playing to the strengths of top esports because one of the things, especially when you look at Cream, back when he was making his name on OMG, he was the Silas the Akali player. And to take what has been the meta of this Orianna είναι ο χειρότερος χυμός που έχω πιει στη ζωή μου. By having our creme de la creme Cream plays Akali was such a good call from top esports and honestly heartbreaking. Καλημέρα σε όλα τα boys. Όσους δεν πήραν καλημέρα. Είμαστε καλά ρε, είμαστε ok. Λοιπόν, για τα ads τώρα θα τα παίζω πριν το draft. Τώρα μπορώ. Οκ, τώρα μπορώ να παίζω τα ads πριν το draft. Δεν τα έχουμε μέσα στο game. Μην ανησυχείτε, okay, γιατί είδα ότι ρε φίλε έγινε επανάσταση από 2-3. Δεν τα πατάω εγώ. Μόνα τους. Είχα δει για το χυμό, αυτός ο χυμός είναι shit. Hello ραντεβουδά, καλημέρα. Έβαλες τα ads στο καλύτερο fight του game. Bro, πιο καλύτερο fight, πέθαναν όλοι. Από τους G2. Οι διαφημίσεις τι βοηθάνε, δίνουν κανένα ψηλό. Οκ. Δηλαδή, αν δεν είσαι sub στο κανάλι και βλέπεις ads, μου δίνεις ρε φίλε ένα ψηλό, μου δίνεις ένα 5 λεπτό. Βερνάμε inhibitor. Αν καταστρέψω το 1-2 φορές με ψηλιάσουμε, νομίζω μετράει. Δεν έχω παίξει ποτέ στοίχημα, δεν ξέρω. Καλημέρα, Μπίλο. Άμα κερδίσω, δεν το θέλω να πάει σε κάποιον άλλον. Στο chat ακούς δηλούν Νίρο. Έγινε μάθημα, θα το δώσω στον αδερφό μου, ρε. Αυτό ήταν το καλύτερο fight του game. Εγώ εδώ σταμάτησα να βλέπω τι έγινε μετά. Κερδίσαμε. Φανάτι καλάζουν top jungle. Fly διώχουνε Μπουίπο, δεν διώχουνε Μπουίπο. Ο Μπουίπο δεν θα είναι βασικός top laner, παιδιά. Δεν φεύγει από την Fly 100%. Απλά δεν θα παίξει top στην Fly. Μπορεί να κάτσει σαν coach. Για τον Γκάκι. Όπως τον λένε. Έχουμε ελπίδες για 5 games. Ακούστε με λίγο, παιδιά. Μετά από το πρώτο, εγώ δεν έχω ελπίδα για 5το game. Okay. Αλλά, μπορεί να βγω λάθος, μπορεί να βγω ψεύτης. Για τέταρτο, ακούστε με λίγο, παιδιά. Μετά από το πρώτο game, δεν έχω ελπίδα για τέταρτο game. Okay. Αλλά, ελπίζω να έχω ψεύτης. Για τέταρτο game, μετά από το πρώτο game, παιδιά, μετά από το πρώτο game, νομίζω θα έχουμε τρίτο game, okay. Θα έχουμε τρίτο game. Να αλλάξω το results, G2 1-0. S3-0. Ρε φίλε, μετά από αυτό προς τα εκεί τι είναι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Οκ, ποτέ δεν ξέρεις. Καλημέρα, Penguin, έχασε το πρώτο game, ρε. Δεν μου αρέσει το Jinzao πάνω στο Wukong. Ναι, αλλά μέχρι τώρα, αν δεν κάνω λάθος, σε κάθε σειρά έχει παίξει Jinzao πρώτο pick. Ο Skewmon, κάθε φορά. Ωρε διαφορά στο AD, μην κοιτάτε. Μην κοιτάτε το AD, chat, μην κοιτάτε. Avert your eyes. On chat,
ξέρετε τόσο καιρό τι έχω και δεν βάζω. Να πω το επειδή έπαιξα nudge, δείτε το fight εδώ πέρα στον Atakan πάλι, ρε, πάρτε το. Πάρτε το. Έχει σκουριάσει ο Caps δυστυχώς. Δεν είναι μόνο mistake του Caps, μωρέ. Εντάξει, ήταν ομαδικό το Cap. Λοιπόν, παιδιά, ανοίγω το ξύλο. Οκ. Σε αυτό το game, αν γράψετε στο chat, μπαίνετε μέσα στην οθόνη και παίζετε ξύλο. Όποιος κερδίσει. Όποιος πάρει 10 kills του κάνω gift sub. Όποιος πάρει 10 kills του κάνω gift sub. 또 상하이에서 이렇게 경기하게 됐는데 이렇게 좀 잘 해가지고 1위 되어서 정말 기쁘고요. Γιατί είναι τόσο μεγάλα, θα πρέπει να είναι πιο μικρά. 기억이 많았던 사회에서 Θα πρέπει να είναι πιο μικρά, γιατί είναι τόσο μεγάλα. 끝까지 좋은 기억으로 남게 열심히 준비해 보겠습니다. 감사합니다. Έτσι. An update is required. Financial system. Βρω! Είναι παράνοια! Πώς θα καταλάβω ποιος παίρνει 10 kills, δεν βλέπω! Δεν βλέπω! Το σχηματίζουν και χάσουν το πρώτο game και μετά θα πάρουν κάποια λεφτά για να πάρουν το επόμενο. Αυτό ελπίζω κι εγώ. Αυτό ελπίζω κι εγώ. Ρε, μου έκαναν ό,τι τεστ G2. Παιδιά, βλέπω 2 kills ο Gaben, 2 kills ο John. 4 kills ο Λόκας! 4 kills ο Λόκας! John Papa, thanks for the follow, boy. Α, τώρα έμειναν λίγοι. Οκ, είναι... ο Λόκας 5 kills. Πάει για 6. Ο Λόκας 6 kills. Τι έχει κάνει ο Λόκας, ρε, και τι смерφάρει. Και ο Jaben 5. Ω, μπήκανε κι άλλοι. Μπήκανε πολεμιστές. Κάτσε να με βάλω από πάνω, ρε φίλε, μην με κρύπουμε κιόλας. Δες πόσοι μπήκαν. Παιδιά, βλέπετε ότι εδώ πάνω έχουν κολλήσει άτομα και δεν μπορούν να πέσουνε. Το βλέπετε. Εδώ πάνω έχει κολλήσει κόσμος και δεν μπορεί να πέσει. Τι είναι αυτό, είναι παιχνίδι για το chat, μωρέ. Απλά γράφεις και μπαίνει μια μαλακιά με το όνομά σου και παίζει ξύλο. Αλλά είναι πάρα πολύ. Hey, να μειώσω το πόσο είναι μέσα, ναι ή όχι. Τόσο καιρό το είχα αυτό και είχα ξεχάσει να το βάλω. Αλφα Goku και Κακαλόκου. Thanks for the follows. Πανίνι. Παιδιά, αυτό πώς το λέτε? Αυτό είναι μπαγκέτα. Αυτό το ψωμί που βλέπετε είναι μπαγκέτα. Αυτό δεν είναι πανίνι. Έφαγα σκάμ. Φωκάτσια, τσαπάτα. Τσαπάτα. Every moment of your journey, crystal clear. Landscapes, absolutely stunning. Close-ups, sharp and full of bite. Αν ξεκίνησαν, ναι, είμαστε ήδη στο 1-0. Όχι η φωκάτσα, όχι, η φωκάτσα είναι διαφορετική. Η φωκάτσα νομίζω είναι λίγο πιο σαν πίτα από πάνω. That sucks. I got this old thing and the bill from the store where I got it. Figured you could beat it with a better deal on one of these big boys. It doesn't work that way. Guess you're not as cool as Verizon. Bring in your AT&T or T-Mobile bill for a better deal. Ωραία, αυτή γιατί είναι εδώ. Τι γίνεται? Red Bull gives you wings. We have a new mode for you. Ποιος έχει kills, ρε? Είναι κανείς που έχει kills. It combines all the fun augment-fueled variations of Arena with 5v5 A-rank gameplay. We want
every champion to feel special and get to explore some combinations and fantasies. By the way, μπορείτε να παίξετε με το emote που θέλετε εσείς. Πατάτε θαυμαστικό emote. Οκ, και μετά βάζετε το emote από δίπλα. Για παράδειγμα, θαυμαστικό emote actually. Όπως το έγραψα εγώ. Και βλέπετε, έχω μπει με το emote actually. Είμαι εκεί που λέει τες. Μπείτε όλοι με ελληνική σημαία. Όλοι με ελληνική σημαία. Ρε, θαυμαστικό emote και το emote δίπλα. Να βλέπετε τώρα, όλοι έχουν ελληνικές σημαίες που μπαίνουνε. Για την Ελλάδα! Έλληνες να του φεκάνε Έλληνες είναι η φάση τώρα. Τσίσου. Ωραία, καλή ιδέα να το βάλω στο chat. Λοιπόν, έτσι δίνουμε ενέργεια στο G2. Έτσι δίνουμε ενέργεια στο G2, παιδιά. Για να κερδίσουνε. Ωπα ρε. Copyright μουσική. Copyright μουσική, Forgore. Τσίλι, γράφεις μία φορά ρε, ξαναγράφεις όταν πεθάνεις. Αν έχεις γράψει ήδη μία φορά θα σε βάλει. Να κάνω manifest της Κίνας. Να μην είναι Έλληνες για το manifest, τι. Α, ναι, ισχύει, μπορεί να βάζετε όλη ελληνική σημαία και ένας να μπαίνει με κινέζικη. Για να τον δέρνουμε. Υπάρχει copyright στο Twitch, έχω και στο YouTube. Και αν βάζω copyright music, που μερικά τραγούδια που βάζει right είναι copyright, πρέπει να τα βγάζω από το VOD μετά. Οπότε όσο λιγότερο τόσο καλύτερα. Για το Twitch δεν με ενδιαφέρει, γιατί στο τέλος, όσο δεν είναι μέσα στο game, μπορώ να το κόψω και το game κομμένο να ανεβάζω, αλλά για το YouTube περισσότερο. Καλό είναι. By the way, παιδιά, να σας πω λίγο. Αυτή τη στιγμή στο κανάλι, για όποιον ενδιαφέρεται, έχουμε πόσα unique subs, 93. Έχουμε, έλα, σε παρακαλώ. 93%, οπότε αν θέλετε ποτέ να κάνετε subs στο κανάλι, είναι η καλύτερη στιγμή. Θέλουμε ακόμα 7 για να πιάσουμε τα 100 για αυτό το μήνα. Και να πάρουμε ένα ακόμα μήνα στο 60-40 το Twitch. Γυρνάτε πίσω το VODs, δεν βλέπετε ads. Παίρνετε τα emotes, το badge του παγκοσμίου, οπότε για όποιον θέλει, μπορεί. Έτσι είναι μόνο κανονικά δυστυχώς. Είναι μόνο κανονικά, δηλαδή το δικό σας το tier 1. Για όποιον θέλει και όποιον μπορεί, αν δεν θέλετε, συγγνώμη, κανένα πρόβλημα. Απλά ενημερώνω ότι έχουμε σήμερα και αύριο γι' αυτό. Λοιπόν, chat, κλείνω το game. Κλείνω το gameάκι λίγο με το ξύλο, γιατί τώρα μπαίνουμε game. Okay, τώρα σοβαρευόμαστε. Βάζουμε το serious face μας. Okay, serious face. Wait, αυτά έχουν μείνει πάνω, γιατί? Αυτά από πού είναι? He gave us a fist bump and a smile. So, the Western goat is still in there. The spirits definitely still seem high. Avail και Tom of Madness, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα subs. Ο Avail με τους 4 μήνες και ο Tom of Madness με τους 4 μήνες. Welcome, boys. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Ελπίζω να περνάτε καλά. Παιδιά, αυτά εκεί πάνω γιατί κόλλησαν, από πού είναι? Το κλείνω full. Thank you, welcome στο stream, thanks για το support. Φύγαμε για να δούμε ένα insane draft για άλλη μια φορά, μήπως? Ο Αποστολο Mental με τους 59. Αυτός είναι παππούς στο stream. Σάγια. Thank you, ρε Αποστολο Mental. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Welcome και εσύ. Τι κάνεις αγαπητέ μου φίλε? Πώς θα κάτσε το πρώτο 30 κάτι λεπτά? Παιδιά, δεν έχουν μπανάρει τον Trundle. Και εμείς δεν έχουμε μπανάρει το Rumble. Οκ, δεν τα έχουμε μπανάρει αυτά. Αλλά υπάρχει και η Κιγιάννα του Κανάουε. Το θέμα ποιο είναι όμως, boys? Ότι ο Broken Blade δεν παίζει Rumble.
Οπότε, ενώ μένει open, δεν μπορούμε να το πικάρουμε. Ωραία, Skewmont. Δεν μπορείς να πάρεις Trundle. Skewmont πρέπει να πάρεις Vi. Δεν ξέρω τι. Σε παρακαλώ, μην πάρεις Trundle. Πρέπει να πάρεις κάτι για να τον ματσάρεις, ρε φίλε. Επίθεση με επίθεση, okay? Επίθεση με επίθεση. Πάλι Red Net διαλέγουν Red. Πολύ συχνά. Το Rise το ακούω, αν και η Aurora είναι open. Και το Kiana Aurora είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοίτα, δεν παίρνεις τόπετο. Γιατί θες να δεις ότι αν άλλος πάρει Rumble, το κάνεις counter pick στο 3. Okay, οπότε εδώ πρέπει να πάρεις jungle ή να πάρεις AD carry. Διαλέγεις και παίρνεις. Ωραία, υπάρχει λόγος να μην πάρουμε Vi. Mundo. Mundo Rise! Είμαστε σίγουροι για το γεγονός ότι παίρνουμε Mundo Rise. Πού είναι το early game μας? Θα πού είναι το early game? Αν σκεϊλάρει είναι ok. Αν σκεϊλάρει είναι ok, απλά τώρα χρειαζόμαστε όντως δύναμη στην αρχή του παιχνιδιού. Χρειαζόμαστε δύναμη. Ωραία, θα πάρω το Rumble. Τι πιστεύετε ότι παίρνουμε, Nat και Aurora? Okay, το Rumble Aurora είναι insane. Δεν ξέρω, όταν πήραμε Rise νομίζω ότι απλά ξέραμε ότι δίνουμε Rumble Aurora. Το ξέραμε. Γκάλιο. Θα πάρεις Γκάλιο ή Ornn? Έλα, δεν νομίζω να πάρει κάτι άλλο. Και ξέρετε τι γίνεται τώρα, έτσι? Είναι Rise top για τον Broken Blade, counter πάνω στον Rumble. Δεν παίρνω Aurora! Οκ, huge ότι δεν παίρνουν Aurora. Αλλά ο Cream σήμερα είναι σε καλή μέρα. Εμείς πρέπει να πάρουμε counter pick στον Rumble. Πρέπει. Πρέπει, μπορεί να θέλουμε Rakan. Και το νιώθω ότι θέλουμε Rakan, γιατί βλέπετε τώρα αυτοί επιτίθονται στο champion του Labrov. Θα πάρουν τον Ali, μπορούν να κάνουν ban Rakan και νιώθουν ok. Αλλά επίσης, αν δεν πάρουμε counter pick στο top, μπορεί να έχουμε θέμα. Γκάλιο. Παπαπέζο, thanks για το follow boy. Galio going to be secured for Broken Blade means that, well, G2 definitely have a tanky front line, but top esports, they have a lot of damage. I guess they were hesitant to lock in the Aurora because they didn't necessarily want a heavy index in AP, but by securing the Alistair, they guarantee themselves at the very least some form of frontline and engage. Λοιπόν, υπάρχει Νίκο που μπορούμε να παίξουμε, γιατί εδώ επειδή έχουμε Mundo Galio, έχουμε front, δεν έχουμε Mad Engage. Πού είστε old school? Δεν έχουμε Mad Engage, οπότε αυτοί μπορούν να μπανάρουν. Κοίτα, ο Rakan πιστεύω πρέπει να είναι ban. Αν αφήσουν Rakan τρολάρουν. Caitlyn. Caitlyn. And in game 2, champions like powered by Omen and HyperX. It definitely feels like G2 are more on the right course. Clearly, TES very aware that they don't want to Όπισα, παιδιά, Pop είναι ban. Pop είναι ban. Ρε, με το comp που έχουμε, θέλουμε κάποιος να φέρει, να φέρει τον Γκάλιο μέσα στο fight. Αν φέρει τον Γκάλιο μέσα στο fight, είμαστε ok. Μπανάρουμε και Ezreal. Ρε, μας πήραν και το Lethality Varus. Είναι τρελό ότι μας πήραν. Έχουν φύγει όλα τα καλά AD carries. Ο Hansama όντως πέφτει πάρα πολύ στο tier list. The Raven. Έξω εγώ λέω πάρε Rakan εδώ και δες το AD carry μετά. Μπορείς να πάρεις και Νίκο, αλλά θέλεις, για μένα θέλεις το καλό engage και το καλό engage είναι ο Rakan. Η Νίκο έχει engage, αλλά είναι πιο πολύ ότι ξέρεις περιμένεις να έρθουν πάνω σου και πατάς το ρο που γίνεται, έχουν και Γιάννα Alistar. Το σκέφτονται. Δεν πήραμε τίποτα, το περίμενα. Bard! Bard! Hello, Rainman! Ποιος βάζει τον Γκάλιο μέσα στο fight? Πες καλό Bard, ο Λάμπρος έχει μερικά πολύ καλά games, ναι.
Πούσε ρε Ντέτς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 7 boy. Welcome. Welcome. Ελπίζουμε να είσαι υπέροχα και εμείς βλέπουμε έναν Γιόνε στο hover. Γιόνε για τον Cream. Πούσε ρε mental. Και πάλι thank you Ντέτς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω αγχωθεί πάλι. Ω! Αυτή είναι η λύση μας! It feels like he's going through options, a face of confusion. Is this the right choice? It's disgusting. Lucian? This is disgusting. Full disclosure, this man has not gotten his international Lucian license. It's over. Very few people in the West have. Now, if there was ever a game to change it, this is one. But this is a champ that we've seen. Even if it gets small lane advantages, even if it's okay at one item, a lot of teams really struggle to work. It's not just about the Lucian. Everyone on the team has to be ready to play around this pick. Bard Lucian, Mundo Galio Rise. Mundo Galio Rise. Έτσι δεν πειράζει ρε boy. Θα μας πάνε τρένο οι Κινέζοι. Θα το προλάβουμε εκεί. Πού τον είχα, λέω το παιδί. Παιδιά, τι γίνεται. Μα δεν έχουμε... Δεν ξέρω, βασίζονται πάρα πολύ στον Bard να πετυχαίνει το ulti. Οκ, πάρα πολύ στον Bard να πετυχαίνει το ulti. I feel like G2 is kind of caught as to what to go for on the bot side of the Rift, and I think Top Esports should be very happy. They've got so much team fight power. Πρέπει να μπαίνουμε μέσα σαν τρελή ρε. Δηλαδή αυτό δεν είναι καν το Genji Draft. Είναι πιο ύποπτο από Genji Draft, boys. Πιο ύποπτο. Drafting like the Galio counter engage and the Bard, counter engage for themselves as well. But where's the attack? Where's the threat actually going to come from here? If you're looking down this G2 side, are you really scared of any of these points? Όχι πάλι Pokemon ρε φίλε από τις 11, θα παίξουμε Rams. I mean, maybe the Rise mid, maybe Bard goes, roams mid a lot, and they are able to work off some Rise. It's a good question, Kobe. But my question is, have people at home got their drops? Because remember to log into your Riot account on allesports.com. No one's going to kill each other in the first 30 seconds. Μήπως ήρθε η ώρα να εμπιστευτούμε τον Μούντο? Όχι. Μήπως ήρθε η ώρα να εμπιστευτούμε τον Γκάλιο? Όχι. Να σου πω κάτι. Στην τελική ρε φίλε, με τις παπάντζες που πήρες, πάρε Smolder. Για ποιο λόγο αποφεύγουμε τον Smolder σαν ο διάολος στο λιβάνι? Οκ, έχουνε Γιόνε και Γιάννα πετάνε πάνω σου, αλλά δες τη frontline εφόσον δεν έχεις engage. Δράφταρε frontline. Οκ, που είναι ρε φίλε Γκάλιο, Μούντο, ακόμα και ο Rise μπορεί να παίξει μπροστά. Βάλε τον Bard να παίξει peel, πάρε Smolder και φάρμε ρε. Θα δούμε, μπορεί ο Lucian να κάνει 1v9, παιδιά. Αν ο Lucian κάνει 1v9, συγγνώμη, apology card. Λοιπόν, κλείνω τα giveaways, τα ανοίγω πάλι στο τέλος του παιχνιδιού. Οκ, τέλος παιχνιδιού, ανοίγουν πάλι τα giveaways, boys. Μείνετε συντονισμένοι. Ωραία, κερδίζουμε τον bot, το έχουμε στον πάρη. Nice. Δεν έπαιξα ads! Δεν έπαιξα ads! Βάλω τα παιδιά, τα βάζω τώρα. Οπα. Περιμένετε να δούμε το trade. Να δούμε λίγο τον bot γιατί γίνεται χαμός. Okay, there's my answer. I'm scared of the bottom lane because guys, I love Lucian. Like that. What a great pick. Οκ, θα τα βάλω σε μια dead στιγμή, παιδιά, σε μια dead στιγμή. Να μου θυμίζετε πριν τον draft να τα πατάω. Οκ, καλό το bar. Ναι, τα βάζω τώρα, don't worry. All he can buy is a refillable potion. He doesn't have TP this time around. Hans was already forced back early on, level 2, level 3 in that game 1. G2 off to a much... Ναι, αλλά βλέπετε, περιμένετε, υπομονή λίγο, chat, υπομονή λίγο, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Ο Τζάκιλοβ έχει 3 CS. Διόδια! Του έχουμε βάλει διόδια!
is able to proc the press the attack. JackieLove so damn low. Skewmon starting to walk Κατεβαίνουμε down. κάτω. TES imprisoned under this Δεν μπορούμε bottom dive, δεν μπορούμε tower. dive. Σας If παρακαλώ, they όχι go dive. anywhere else, they will fall. Σας παρακαλώ, όχι And if dive. they Αν πάρει leave, kill εδώ πέρα ο JackieLove the τελείωσε. ball Αν πάρει kill ο JackieLove τελείωσε. Αν πάρει kill ο JackieLove τελείωσε. Παίρνουμε μέσα στο JackieLove, αλλά μετά το είναι πάρα πολύ καλό από το Rise. Από το Rise, από τον Alistar, αλλά πεθαίνουμε κι εμείς. Χάιπαρα τόσο πολύ που άρχισα να βλέπω Rise. Παιδιά, είναι καλό. Είναι καλό. 1-for-1 kill στο Lucian και μετά γίνεται trade. Αλλά ο JackieLove μπορεί να πάρει μόλις 2 CS. Είναι 16 CS πίσω πριν μέσα. Ο Hank κάνει flash. Labros kite. Mundo hit. Boom! Δεύτερο kill. Labrov James. Σμερφάρι. Σμερφάρι. Τα ads παίζουν τώρα, boys. Τα ads παίζουν τώρα. Οκ. BRB. Kanavi trying to do something in the middle lane, trying to put pressure on the Caps. He walks that off as chaos ensues in the bottom lane. And then Hong has an embarrassing play right there. Ο Hank τι έκανε, bro, τι σκέφτηκε. Ο Hank είδε τον δαίμονα μπροστά του. Άρχισε να βλέπει μεγαθύρια. Δεν χάσαμε τίποτα, okay, δεν χάσαμε τίποτα. Ούτε fight, ούτε τίποτα. Τα είδαμε όλα. Ωραία, καλή αρχή στο bot. Broken Blade, το έχουμε ξαναδεί αυτό το matchup, να το παίρνει solo kill κιόλας. Πέρσι. Παιδιά, σε όσους δεν δείχνει μπάλες σας, ρε, λέω και αυτούς που δείχνει, αν δεν θα δείχνει σε εσάς, είστε καθαροί. Στο bot τι γίνεται, wait. Είμαι λάθος ή το wave πουσάρει πάνω στον Lucian, γιατί ο Bard μου κάνει roams και βάζει wards και ο Lucian αράζει στο bot lane. Οκ, πουσάρει πάνω στους άλλους, κομπλέ. Πού είναι ο Mundo, θέλω κι άλλο dive. Παιδιά, οκ. Καταλαβαίνω ότι ο Lucian έχει παίξει πάρα πολύ clean, αλλά πρέπει να πούμε ότι είναι και plays του Labrov. Ο Labrov με τα stun που έβγαλε κατάφερε να δώσει πάρα πολύ πίεση. Han Sama, σε παρακαλώ πρόσεχε. Ο Hank θα πάρει το movement speed για να φύγει μακριά από τον Rise. Αν έτρωγε root εδώ ήταν dead. Dead on the spot. Μόνο viewer δεν πειράζει, ρε boy. Σημασία έχει να είστε εδώ. Πρέπει να δούμε τα games, να χαϊπάρουμε. Οι G2 ξεκινάνε με το δεξί, αλλά έχουμε δει ότι μερικές φορές ξεχνάνε να περπατήσουν και με το αριστερό. Και αν περπατάς μόνο με το δεξί, διπλώνεσαι, κάνεις σπαγκάτο και μετά σπάς τα πόδια σου. Οπότε θέλω να δω οι G2 να παίρνουν το game βήμα-βήμα και να μην βιάζονται τώρα που βγήκαν μπροστά. Γιατί έχουν το lead, ο Lucian θα βγάλει πρώτος αντικείμενο. Οπότε δεν χρειάζεται να υπερφορσάρεις. Χρειάζεται να παίξεις με υπομονή και με καθαρό μυαλό εδώ. Πήρες τον Δράκο. Στο 6. Στο 6. Που σημαίνει ότι έχεις όλο τον χρόνο στον κόσμο να πουσάρεις, να κάνεις swap και να παίξεις στο άλλο lane. Αλλά για αρχή βλέπω ότι έχεις όλο τον χρόνο να κάνεις engage πάνω στον JackieLove και να του σερεντάρεις το HP. Ξαναμπείτε. Only just now cresting to level 4. Han Sama close to level 6. These levels are so valuable. Γιατί γράφουμε PAOK ζούγκλα, ρε. And that's only made worse by the fact that there's a pickaxe in Han Sama's inventory. This is the first time I will maybe have Old school, μου αρέσει εμένα το UI, δεν είναι άσχημο. Για τους co-streamers είναι καλό. If you go all the way back, στο mid, μπροστά στα CS, στο bot, μπροστά στα CS, στο top lane δυσκολεύεται λίγο, αλλά βγάζει magic resist. Εντάξει, περιμέναμε ότι ο Rumble ειδικά όταν παίζει Comet, γιατί το Comet είναι το μεγάλο laning phase rune. Όσο για το Mundo, νομίζω ότι απλά δεν θέλαν να βγάλουν Vi Jarvan σε Κιγιάνα. Και μετά τα tanks δεν είναι τόσο καλές επιλογές, οπότε σου λέει ο Skewmon το καλύτερο μου pick είναι το Mundo. Ξέρω ότι αν παίξω Mundo κάνω outscale την Κιγιάνα, γιατί δεν μπορεί να με σκοτώσει στο παιχνίδι, είμαι πάρα πολύ tanky. Απλά στρεντάρω. Ενώ έχουμε και Gifts a one girl problem στον mono viewer. Mono viewer, welcome to the jungle boy. Ξέρεις κάτι, σε αυτό το game είναι welcome to the bot lane boy. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τη one girl problem για το gift sub. Ευχαριστώ. Δεν έχουμε stun, αλλά σώζουμε το trade. Thank you. Mono viewer, ευχαρίστησε τον gift subber σου. Sivir Yone όμως τον είναι Mundo εύκολα. Ο Yone ναι, η Sivir όχι τόσο από νωρίς. Θέλει 3 items.
Παιδιά, ο Μούντο δεν πεθαίνει, ρε. Ο Μούντο πάνω σε Κιγιάννα με τον W, απλά ό,τι και να το κάνει και αν πατήσει W πριν το combo θα το χιλάρει όλο. Καλημέρα σας. Πήραμε δράκο. Ακούστε με λίγο, παίζουμε Μούντο. Και παίρνουμε όλα τα objectives στο early game, ενώ το game είναι μπροστά. Η G2. Okay, ο Μούντο σκεϊλάρει hard. Το ξέρετε όλοι. Push. Γράφει λέει ο Αναστάσης. Ποιος Αναστάσης? Broken Blade. Αξίζει να παίξει μάρμαρο για το Rumble. Αυτό λέει. Πρώτο item, ναι, από εκεί και πέρα νομίζω θα αλλάξει build. Γιατί τόσο πίσω σε minion στο Τζάκι? Γιατί έφαγε τρελό bullying level 1, έκανε recall, τον ζώναραν πίσω από το tower, έχασε 3 waves. Και η αλήθεια είναι πως τώρα είναι μια χαρά. Τώρα η αλήθεια είναι πως είναι μια χαρά, αλλά μετά πάμε πάλι για τα dive. Είναι αυτό που έλεγα, ότι δεν θέλουμε πολλές βιαστικές κινήσεις, θέλουμε λίγες αργές τακτικές κινήσεις. Ανοίγουμε το Culling. Το damage είναι πολύ. Μπαίνει μέσα ο Rise. Μπορεί να κάνει flash να πάρει το kill πίσω. Γιατί ο Hank στολάρει για αρκετή ώρα. Αλλά ο Mundo κρατάει το tower. Και το portal χρησιμοποιείται για να πούμε αντίο. Όπως λέει και η μεγάλη Ελληνίδα τραγουδίστρια Keep Τσάο. Και έτσι φεύγει η G2 από το top lane. Clean dive. Αυτό ήταν πάρα πολύ clean dive. Γιατί παίρνει και το teleport. Και δείτε mid lane chat. Πηγαίνει ο Γκάλιο, καλύπτει mid, ενώ ο Rise κάνει teleport bot. Οπότε εδώ οι G2 χάνουν το flash, αλλά καλύπτουν όλα τα lanes, ενώ ταυτόχρονα βγάζουν dive στην άλλη πλευρά του map. Και εδώ ο Mundo κρατάει πάρα πολύ ώρα στο tower, φίλε, το ξέρουμε, είναι η μαγεία του. Μαζεύει και τα kills με το χαρτοφύλακα και ο Αποστολμέντα κάνει gift up στον old school. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει που βλέπουμε τον Hank να δέχεται πειράτη μετά να με low HP. Πρέπει στο Hansama καθαρίζει και σκοτώνει την κινέζικη αγελάδα. Τι κάνει ο Hank, είναι μεθυσμένος. Πες το ευχαριστώ, θα πω ευχαριστώ στον φίλο μου τον Hank, αλλά Αποστολμέντα, thank you boy, thank you, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Okay, ένα ακόμα gift sub στον αγαπητό old school. Παιδιά, θέλω να καταλάβετε σε αυτά τα games με πιάνει το άγχος μου και με πιάνει το άγχος μου. Θα σας ευχαριστήσω για με το παραπάνω στο τέλος του παιχνιδιού, αλλά για τώρα είμαι μέσα. Ο Mundo ήδη είναι σε τρομερό σημείο στο παιχνίδι και βλέπετε τι βγάζει chat. Τι item βγάζει ο Mundo. Δεν πεθαίνει ποτέ. Τι γίνεται, μια χαρά είμαστε. Μην γράφει το 7. Βγάζει Frozen Heart, ρε. Τι Frozen Heart, είσαι μεθυσμένη. Riot, πάρτε τους εκτός. Το Anti-Crit βγάζει. Randuins. Επειδή έχουν εσύ, Βιριώνε. Αλλά νταϊβάρουν τον Broken Blade. Πάρα πολύ damage πάνω του. Προσπαθεί να γυρίσει για να πάρει το wave, αλλά πεθαίνει. Δυστυχώς εδώ δεν μπορούν να καλύψουν. Και κοίτα, έχουμε πάρει bot lane, οπότε το να θυσιάσουμε το top lane tower μοιάζει normal. Αλλά φάγαμε μεγάλο dive στο mid lane τώρα που ο Broken Blade δεν είχε το flash του. Και επειδή παίζει και με το Magic Resist, αλλά παίζει στο lane που είναι μακριά από τον Rumble, είναι σαν να μην έχει καθόλου resistances. Τρώει πάρα πολύ damage. Άρε BB είσαι 30 CS πίσω. 30, ο άλλος έχει 120. For TES. Yone, melee champion, would like a bit more time before he goes out to the sideline. Jackie really cannot hold Hans. If they lose this mid lane tier 1, Labrov is going to have a field day, moving around the map, threatening with this temper. Αλλά μου αρέσει, παιδιά, ο Labrov έχει 5 assist. Redemption, παίρνει τα MIPS του, παίρνει XP. Αν και στο XP είναι πίσω η Λαμπροβάρα. Wait, έχουμε να πάρουμε και άλλα plates, παιδιά. Έχουμε 3 voids. Πρέπει να θυμηθούμε ότι με 3 voids αυτό που κάνει G2 είναι καλό. Γιατί μπορεί να φαρμάρει και άλλα plates. Έχει πάρει 5 στο bot
Τώρα πάει να φαρμάρει άλλα 5 στο top lane αν προλάβει. Θα πάρει 4 σίγουρα. Και στο middle έχουμε πάρει 0. Broken Blade, σε παρακαλώ, πάνε παίξε versus του Rumble. Έχεις magic resist. Έκαψαν equalizer για να μην χάσουν plate, by the way, Ναι, έκαψαν το ultimate του Rumble. Objective δεν υπάρχει και ο Rumble θα έχει το equalizer πίσω για το Herald. Οπότε αυτό δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο defeat. Αλλά τον φοβάμαι, παιδιά, φοβάμαι πάρα πολύ τον 369. Αλλά το stream μερικές φορές έπεσαν λίγο πριν τα frames. Καταλαβαίνετε πως αυτό δεν γίνεται. Σας παρακαλώ, κάποιος. Κολλάει, όχι, τώρα καλά είναι. Τι κολλάει? Ότι δεν γίνεται, ενώ έχει Blade ο Γιόνε, να έχουμε αυτά τα lane assignments. Τα lane πρέπει να αλλάξουν εδώ και 2 λεπτά, πρέπει να έχουν αλλάξει. 2 λεπτά. TS's ability to control any of these side lane minion waves, and so Cream is going to have to be very careful with the pressure that he does exert. Let's see how both teams approach this Herald. Spawning in 40 seconds. It's Caps and Hansama once again grouping up in the mid lane to contest that push. Bot lane has been completely abandoned. Skumon is in the area. They're now going to go and send Caps to go and catch that wave as Hansama pushes this one in. Δεύτερο kill πως το πήραν το P-Sports. Diveran τον Broken Blade στο mid lane. Ο Mundo έχει 0 stacks, αλλά δεν μας ενδιαφέρει αυτό, παιδιά. Το Heartsteel καλό αντικείμενο πάνω του. Ένα fight να στακάρει, θα πάρει 100 HP. Κάρουνε ulti και μας κυνηγάνε. Oh my god, Hans, γιατί είσαι εκεί? Τι κάνουμε εκεί? Τι ακριβώς κάνουμε εκεί? Οκ. Πουσάρουμε πίσω στο μπουσάκι, ενώ δεν έχουμε καν backup. Ο Mundo δεν είναι δίπλα μας για να τανκάρει. Ναι, το Hansama kill είναι το πιο σημαντικό kill. Το πιο σημαντικό. Αλλά το P-Sports τρομερή γωνία εδώ, δεν ξέρω, απλά κατέβηκαν και τους βρήκανε, ρε. Δείτε εδώ, τρέχουν από το mid lane. Δείτε, απλά πως τρέχουνε. Και εμείς καθόμαστε και καθαρίζουμε wardάκι μέσα στο jungle τους, ενώ ο Mundo είναι στο blue. Όχι, ο Mundo δεν είναι εκεί. Ο Mundo φαρμάρει στο jungle. And we know how crucial Kanavi is for this team's early game. It was a bit quiet. The map fell apart too soon, but even despite that, he and Cream have found a way back in this game. Only 500 gold now. Ο Cream σήμερα παίζει πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. There's a reason teams take it away, and G2 learning that firsthand. And all the money, you know, going into Cream is exactly where they want it. Είναι η μέρα του Cream σήμερα, φίλε. Είναι Cream time. Αν πάρουν Soul Point σε Ocean Soul με Mundo, είναι καλό. Εδώ ο Λάμπρος παραμένει ψύχρεμος, δεν καίει κάποιο cooldown, αλλά και αυτοί μπορούν να κάνουν engage. Ο Broken Blade είναι πίσω από την πλάτη τους, όσο ο Skumon έχει χάσει μπόλικο HP και μετά κυνηγάμε τον Ali. Ali χάνει HP, αλλά περιμένει εκεί για να κλέβει το δράκο και ο Mundo θέλει να πάρει το kill πίσω, αλλά δεν μπορεί. Πρέπει να πιάσουμε τον κρέμα, αλλά αυτό σουλτάρει μακριά και εμείς μπαίνουμε μέσα στο Realm Warp για να κάνουμε το Hammer. Τον χαρτοφύλακα, ό,τι πετάει ρε φίλε ο Mundo, τους μπαλντάδες. Ούλτε από τον Bard. Πιάνει τη Sivir. Σετάρουμε πάνω της, αυτή κάνει flash, μπορεί να φύγει μακριά, όπως και ο Γκάλιο κάνει ακριβώς το ίδιο. Anti-synergy there. Labrov ultimate actually hits the stasis onto Jackie just as Broken Blade got a taunt onto him. Wait! Τον είχαμε πιάσει taunt. Δεν πέθανε κανείς, ρε. Άρα αυτό το fight είναι summoners. Είναι summoners. Είναι flash caps και flash broken blade για flash από 369, Cream, Jakilov και Hank. Πήραμε 4 flash. Oh shit. Face rush, αλλά τρώει stun, είναι dead. Είναι dead, δεν το περίμενε. Ο Kanavi κάνει clean combos και εκεί δεν μπορείς να ξεφύγεις. Εφόσον ο Alistar μπορείς να κάνει combo πάνω σου, είσαι cooked. Ωραίοι το, παιδιά, το γύρισαν. Το γύρισαν, είναι even. As 369 with a 1.4k goal lead over Broken Blade, Hansama still with his advantage, but Jakilov
Ναι, τώρα 16 CS στο AD carry. Δεν είναι τόσο σημαντικά όσο είναι στο early game. Υπάρχει gold, αλλά... Σπήραν το δράκο. Αν είχαμε πάρει το δράκο, αν οι G2 είχαν πάρει το δράκο, θα ήταν huge. Θα ήταν πάρα πολύ huge. Τουλάχιστον αγοράζουμε πάρα πολύ ώρα για το scale. Okay, ο Mundo σκεϊλάρει, ο Rise σκεϊλάρει, θα φτάσουν σε εκείνο το σημείο. Αλλά ο Mundo θα είναι killable. Παιδιά, πολλά μπορούσαν να γίνουν στο δράκο. Το engage στον Alistar ήταν καλό, αλλά ο Alistar μπόρεσε να στολάρει και εκεί η Κιγιάννα, ενώ κάναμε το chase πάνω στον Alistar και πάρα πολλοί βγήκαν από το pit, ο Γκάλιο ήρθε από το side, η Κιγιάννα πέταξε ulti μέσα στο pit, τον έκλεψε και απλά οι top esports εκεί δεν έπαιξαν fight, απλά έτρεξαν. Θα δώσουμε και το tower free. Αν πάρει ο Rise το top είναι ok, γιατί και ο Rise θέλει τα γκολντάκια του, οπότε είναι 1 for 1 trade. Mundo here. Skumon did go very heavily into armor, both the crit reduction as well as the tabbies, and getting the minus damage on auto. Μπράβο στον Κρέμα, ρε φίλε, μπράβο στον Κρέμα. Είχα ανησυχίες για αυτόν, αλλά από ό,τι φαίνεται μπορεί να ματσάρει σήμερα και με το παραπάνω. You have to feel that the ease of execution favors top esports. Hansama really needs to be on his A game, cannot afford to get caught again. You highlighted already, but Jackie Love from being zoned away for so many of the early levels to now comfortably catching waves and farming in the mid lane. Definitely not what G2 were planning for. As Kanavi Oh my god, καλός ήταν από το Λάμπρο. Αλλά δεν υπάρχει follow-up, έχουν τσιμπήσει το Hansama. Το portal μπαίνει, ο Λάμπρος φεύγει πριν μέσα, ο Hang μπορεί να κάνουμε focus. Το Unbreakable ανοίγει και μετά το damage πρέπει να έρθει σιγά σιγά για να πάρουμε το kill. Έγινε. Ο Σκιούμον κυνηγάει. Αλλά ο Κανάβι μπορεί να κάνει πάρα πολύ καλό dash. Το ultimate του Γκάλιο δεν μπορεί να βοηθήσει πουθενά και μετά η ulti του Λαμπρόβα στο χ. Αλλά φεύγουν με ένα kill οι G2 και οι top esports με τίποτα. Αλλά πάρα πολλά χαμένα πράγματα για άλλη μια φορά. Summoner σε Summoner. But the Bard just barely getting them to safety. The Blast Cone just barely getting them to safety. Hung, εδώ ρε φίλο Λάμπρος κάνει stun την Κιγιάννα μόλις μπαίνει με το dash. Αλλά επειδή οι άλλοι από τον τοίχο δεν έχουμε range και τρώνε stun από το ultimate Κιγιάννα στο δεύτερο χρόνο, δεν μπορούν να τη σκοτώσουν. Και πρέπει να πεθάνει αυτή η Κιγιάννα. Πρέπει να τη σκοτώσουμε γιατί μόλις πεθάνει περπατάμε πιο εύκολα στο τζα. What's this motherfucking doing? What is this guy doing? It might have to be a steal. Know that Kiana with rock element though is so good at stealing objectives. Δεν έχουν ultimates. Παίζουμε γύρω από τα ultimates. Παίζουμε γύρω από τα ultis που δεν έχουνε. Φάτε τον! Ναι! Το τρόλαρε! Κανάβι το έστειλε ευθεία. Χάνει το smite και μετά χάνει τη ζωή του. Wait! Αυτό δεν έπρεπε να γίνει, παιδιά. Ο Κανάβι απλά μπήκε μέσα, φίλε, θόλωσε. Άρχισε να βλέπει χρώματα. Οκ, άρχισε να βλέπει χρώματα εκεί πέρα μπροστά του, να τα ακούει. Επικίνδυνο! Επικίνδυνο, αλλά δούλεψε. Οκ, γιατί τώρα αν δείτε τριαντάφυλλα 25-12, το slow του Atakan, flash, το flash του Κανάβι είναι κάτω για τον επόμενο δράκο. Δεν μπορεί να κάνει flash engage. Πάμε να δούμε τι θα γίνει λοιπόν. Ο Rumble είναι τέρας, by the way. Ο Rumble είναι 2.000 μπροστά. Ο μόνος λόγος που το game είναι κοντά στο gold είναι αυτή η διαφορά από το top lane. Με τον 369 να μπορέσει να δώσει λύσεις από ό,τι φαίνεται. Ο Rumble του είναι κοντά στα δύο αντικείμενα, αλλά έχει πάρει το heal reduction, LeBron James. He's down. Μας κυνηγάνε. Jackie Love με το ultimate πρέπει να είναι πάνω στον Skewmon, το πανίκει το δικό του για να πάρει heal. 4 άτομα από τη G2 πρέπει να το βάλουν στα πόδια. Ήταν καλή ευκαιρία για να πάρουν soul point, αλλά θα πάρουν το flash του 369 ως αντάλλαγμα και ο Hansama συνεχίζει να είναι low. Φλασάρουν μακριά, μπρει μέσα ο Rise, κάνει damage, δεν σκοτώνει, hungry engage, damage πάνω στον Mundo, μετά ο Γκάλιο έχει να πει κάτι ακόμα με το taunt. Βέβαια ο Κρέμας μαζεύει, ανταλλάζει τη ζωή του και να πάρει έναν. Αρχάνουμε και δεύτερο στο backline. Τα HP των top esports είναι για Karthus ulti. Αλλά αυτό το fight ήταν πάρα πολύ στα όρια. Ο Caps μπορεί να πάρει level 15, είναι big και ο Labrov κατεβαίνει από την πάνω πλευρά. Mundo έχει high health regeneration, αλλά όχι όσο high όσο χρειάζεται. Και χάνουμε τον Δράκο. Δεύτερος Δράκος στην top esports μαζί με μπόλικο gold, παιδιά. Η διαφορά ήταν 700 για την G2, τώρα είναι 500 για την top, που σημαίνει ότι το play άλλαξε κατά 1200 gold. Ο Cream μέσα στο backline πάντως καθαρίζει. Αυτός ο Lucian καταλαβαίνω για ποιο λόγο δεν είναι πράιο.
Οκ. Καταλαβαίνω για ποιο λόγο ο Lucian δεν είναι πάρα πολύ πράιο, παιδιά. Αυτός ο Lucian είναι fed. Κοίτα, εδώ η G2 θέλουν να το παίξουν γιατί δεν έχει ultimate η Kiana. Ξέρουν πως η Kiana δεν έχει ultimate, δεν έχει flash, δεν μπορεί να παίξει το fight. Ο Mundo παρόλα αυτά χαλάει το ulti του νωρίς και όταν κάνει re-engage δεν μπορεί να ταγκάρει για τόση ώρα. Και βλέπετε με το equalizer ο Han Samo μένει low. Εδώ βέβαια ο Caps κάνει ένα πάρα πολύ deep play με το flash του για να περάσει μπόλικο damage στο backline. Και εδώ ο Cream παρόλα αυτά, knock-up σε double ultimate, σε ένα kill για να ανταλλάξει με τη ζωή του και να βοηθήσει την ομάδα του να παίξει πιο εύκολα το fight. Είναι ωραίος ο Cream. Frustration on the face of Broken Blade, a very close fight. Navori Flicker Blades were there for Hans in a more extended skirmish. Probably could have dashed around, dived through so many of those cooldowns and put his gold advantage to work, but his lead starting to shrink. Still 1,000 in his favor. Still an extra BF sword. Ωραία το top lane chat, μη δείτε top. Μη δείτε top, Zakilov. Υποφέρει παιδιά, ο Mundo κάνει push. Έφαγε knock-up και δεν έφαγε το ultimate του Bard. Αυτό θες να μου πεις. Αλλά ο Mundo κάνει push, σκοτώνει το Zakilov. Εδώ η δύναμη του Mundo φαίνεται κάπως. Οκ, χωρίς να κάψει ulti έγινε αυτό. Αλλά μπορούσαμε να φάμε και τον Κανάβι. Πιθανώς. Αλλά δεν στεναχωριόμαστε κιόλας που δεν ήρθε το kill. Ο Mundo ανοίγει το ultimate. Δεν ξέρω πόση ώρα μπορεί να ταγκάρει. Το W του είναι ανοιχτό. Το πετάει, μπαίνει μέσα στο portal. Ακολουθούν και οι υπόλοιποι. Κάνουν damage πάνω του. Αλλά το πήκε Mundo και ο Mundo δεν ψοφάει. Ο Mundo ταγκάρει. Μπαίνουν πάνω στον κρέμα. Ο Hank είναι στη λάθος πλευρά του χάρτη όσο flash αλλάζονται στο mid. Λαμπρόβ για Cream δίνουν τα summoners τους. Γύρω όλοι. Πού είναι η αγελάδα. Πού είναι η αγελάδα. Γεια σου! Dead. Παιδιά, αυτός ο Mundo τανκάρει για μέρες. Wait, αν τον πιάσουμε τον είναι dead. Αν κάνουμε τον είναι dead! Machine Gun Rise, kill. Έξτρα και την ομάδα των G2. Το teleport μπόρεσε να βγάλει value. Το wave θα πουσαριστεί. Ο Baron είναι up, παιδιά. Η G2 είναι πάλι μέσα στο παιχνίδι. Και αυτός ο Mundo είναι δαιμόνιο. Παιδιά, δεν μπορούσαν να κάνουν Baron. Ήταν πάρα πολύ αργά για Baron. Οκ, πάρα πολύ αργά. Πήρανε tower στο... Όχι, tower είχαμε πάρει στο bot, έτσι. Είχαμε πάρει στο bot. Πήρανε το kill και τώρα ξεκινάνε Baron. 369 dead. Ο 369 έχει teleport. Παραγωγή! Ο 369 έχει teleport. Δεν έχει. 20 δεύτερα. 20 δεύτερα 5v4. Οκ, 5v4. Σε παρακαλώ, Broken Blade. Βγες έξω και ψόφα. Die for this. Σε παρακαλώ. Θέλουν να κάνουν poke. Ο Κανάβι ψάχνει κάπως να μπει μέσα στο fight. Παρ' όλα αυτά πιάνουμε stun πάνω στον Zakilov. Και φαίνεται το Κινέζο σε AD πέφτει κάτω μαζί με το support του. Ο Κρέμας κάνει μπόρικο damage όσο ο Κανάβι μπαίνει μέσα και να φάνε τον Rise. Αλλά ο Rise είναι πάρα πολύ damage. Μετά γυρνάμε πάνω στον Κανάβι με το stun από το Λάμπρο. Να μην πετυχαίνει να πάρει το στρό. Είναι αρκετό! Είναι αρκετό! Και ο Κρέμας κάνει ulti έξω. Δεν μπορεί να μείνει μέσα στο fight. Δεν μπορεί να σκοτώσει κάτι. Και τώρα από 5v4 το fight είναι 5v2. Και οι G2 γυρνάνε στο μεγάλο objective. Τι έκανε ο Bard, δεν είδα. Τι πέταξε, τι πέταξε. Είναι Baron. Είναι Baron για G2. Πάμε να δούμε το replay, πάμε να δούμε το replay. Λοιπόν, το fight ξεκινάει. Πιάνουνε insane stun πάνω στον Zakilov και λιποθυμάει. Ενώ ο Λάμπρος, πολύ καλό ulti φίλε, μπορεί να ήταν εκεί πέρα ο Rumble. Καλό ήτανε. Καλό ήτανε. Hello, Alexa. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Το Q πάνω στον Zakilov το είδατε. Ή το είδα μόνο εγώ, ρε. Ή το είδα μόνο εγώ. Have remained in control, finding picks on Hong, finding picks on Zakilov, back to back across multiple skirmishes. Zakilov είναι δικό μας παιδί. Yeah, and they're so tanky at the moment, you know. Rise scaling up very nicely, Mundo scaling up very nicely for them, and they have the coverage. Zakilov στα ελληνικά πώς είναι, ρε, το Τζάκι βγαίνει από τον Jason. Να τον πούμε αγαπητό Ιωάννη. Ο αγαπητός Ιωάννης, λοιπόν, έτσι είναι στα ελληνικά.
Βοηθάει σε αυτό το game, κάνει δουλίτσα. That allows you really impressive use of a Baron buff that guarantees towers will be destroyed, gold will be accrued for G2. Τι είπα? And the poise that Κάτσε, ο Jason είναι η Άσονας. Δεν ξέρω τι έχω πάθει, παιδιά. Αρχίζω και παραμιλάω σιγά σιγά, αλλά μ' αρέσει. Η Άσονας πρέπει να είναι το Jason. Το Jacob είναι Ιάκωβος. Ισχύει. Διαλέξτε Ιάκωβος, η Άσονας, πάρτε ό,τι θέλετε. Είπα Ιωάννης για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Ιάκωβος είναι Jacob, ρε. Jason είναι η Άσονας. Λοιπόν, πάμε. Αγαπητέ, πρέπει να πιαστείς. Ο Rise έχει 3 αντικείμενα ζώνης απαραίτητη bottas, αλλά ο Mundo είναι superstar, παιδιά. Ο Mundo με τα 3 items, το anti-crit και το extra magic resist για το heal. Το extra heal που παίρνει είναι ιδανικά. Το equalizer αναγκαστικά καίγεται για να πάρουν το wave. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. Το wave clear του στερεί, όσο ο Jakilov δεν μπορεί να κάνει βήματα επιθετικά για να πάρει κάποια minions. Και βλέπετε εδώ ότι G2 μοιράζοντας τα waves καταλαβαίνουν πως δεν μπορεί η Sivir να είναι παντού, δεν μπορεί το equalizer να είναι παντού. Και εδώ είναι που μπορούν να πάρουν το πρώτο inhibitor στο game. Ο Δράκος βγαίνει, είναι up, αλλά είναι soul point. Θα τους βόλευε πάρα πολύ να είναι το soul, γιατί εδώ το Mundo και ο Rise ήταν undead, αλλά πάλι κάνουν cross. Εκμεταλλεύονται τα έξτρα δευτερόλεπτα, τα 19 δεύτερα που έχουν μείνει πάνω στον Baron, για να πάρουν δεύτερο tower και να πιέσουν για δεύτερο inhib. Με το δεύτερο inhib να πέφτει μπορούν να πάρουν και άλλα πράγματα. Το fight ξεκινάει και έχουν πιάσει τον Broken Blade. Αυτός μπορεί να κάνει flash μακριά. Και μετά ultimate πάνω στον Mundo. Ο Mundo κάνει push και ενώ η Γιάννα μπορεί να πάρει ένα kill. Μετά είναι στο backline και το stun από το Labro μπορεί να κάνει secure το δεύτερο kill για την ομάδα των G2. Όπου τώρα μπαίνουν πάλι μέσα. 3-6-9 με μπαλντά πάνω στην πλάτη. Και από το Caps θα πάρει, δεν πεθαίνει. Οκ, το Nexus μπορεί να δώσει το απαραίτητο healing για να τον κρατήσει ζωντανό. Όσο οι G2 έχοντας χάσει μόνο ένα member, μπορούν να φύγουν μακριά και να πάνε να πάρουν το Δράκο με 2 inhibitors στο όνομά τους. Δύο inhibs, 8.000 gold. Ναι, ο Caps εκεί πέρα φώνασε Finish this! Λες και παίζει Mortal Kombat. Ωραίο flash από τον Hank εδώ, αλλά υπήρχε reaction γιατί πιάνει 3-man combo. Αλλά βλέπετε, εδώ ο Γιόνε δεν προλαβαίνει να κάνει ρο στην ώρα του και πρακτικά δεν πιάνει τίποτα, όσο ο Mundo απλά κάνει bowling τον Jakilov στο backline. Ο Κανάβι εδώ μπορεί να δώσει το καλύτερο, φίλε. Ο Κανάβι έκανε flank μόνος του και σκότωσε το Lucian. Τι άλλο μπορεί να κάνει? Αλλά αυτό το fight το παίξανε χωρίς equalizer. Οκ, ο Rumble είχε κάνει ultimate για να καθαρίσει το wave. Ωραία, δείτε items στο Mundo, boys. Δείτε items στο Mundo. It's all about the Mundo, boys. It's all about the Mundo. Πάλι equalizer στο wave. Μα αν το κάνεις αυτό δεν μπορείς να παίξεις fight. Κοίτα, έχουν πουσάρει το mid και πουσάρουν πάρα πολύ deep το bot. Okay. Κερδίζουν χρόνο για να πουσάρει ο Γιόνε και να πάρει tower κιόλας, για να πάρει gold. Γιατί έχει χρόνο, δείτε πόσο μακριά είναι το wave της D2. Προλαβαίνει. Αν κάτσει να πάρει το tower, η D2 θα τα ιβάρουνε. Φεύγει, φεύγει. Τι παίζει ρε φίλε ο Κανάβης? Ο Λάμπρος μπορεί να ζήσει. Ο Hank. Ο Hank έγινε ψητός λοιπόν και μετά είναι κάτω. Μπαίνουν μέσα οι G2 σαν ομάδα. Ο Λαμπρόβ δεν είναι μαζί τους, αλλά πάλι μπαίνουν πάνω στον Κανάβη. Μπορεί να κάνει double dash και να φύγει μακριά. Cream κυνηγάει και πιάνει μόνο το Λάμπρο. Αλλά και το kill να πάρει αν πεθάνει είναι worth. Support για mid lane όσο Caps μπορεί να πάει ευθεία και να κάνει root πάνω στον 369. Το damage έρχεται. Το taunt αγκαλιάζει και το kill γίνεται secure. 2 άτομα στα 4 των G2 πηγαίνουν ευθεία, παιδιά. Επίσημα. Παιδιά, ανεπίσημα. Περιμένετε λίγο. Πάλι κάνει περίεργο Κανάβη να πεθαίνει. It's over. 1-1 για τη G2. Και θα έχουμε σειρά. Οι G2 δεν θα φύγουν χωρίς να πούν τουλάχιστον κάτι. Χωρίς να δώσουν ένα win στην Ευρώπη. Το series ματσάρεται. Και το series είναι φωτιά.
Οκ, δυνατό game. Με αυτό το draft από την Kulak, παιδιά. Ταλιμπανιστικό draft από την ομάδα των G2. Παρ' όλα αυτά ο Lucian πρεσάρει τόσο και αυτή η Sivir δεν έκανε τίποτα. Αυτή η Sivir έμεινε τόσο πίσω και δεν μπόρεσε να προσφέρει 0 damage. Πάρτε points. Πάρτε points. Πάμε ρε G2. Λοιπόν, ανοίγω τα giveaways. Ανοίγω τα giveaways chat, πάρτε μέρος, δωράκι. Δίνουμε σήμερα ένα headset. Όχι ένα headset, δίνουμε σήμερα αυτό το headset και ένα battle pass. 2 τυχεροί σήμερα, boys. 2 τυχεροί. Let's go. Η Τιμάρ είναι μέσα, η Τιμάρ είναι αύριο. Οι G2 μπήκανε με τις μπάλες, ρε. Οι G2 σήμερα μπήκανε, στο δεύτερο game μπήκανε μέσα αρχηγικά. Παιδιά, δείτε εδώ διόδια, ρε. Δείτε εδώ διόδια. Χάνει 10 CS και είναι με level 1. Αύριο κληρώνει σπίτι, αν κερδίσει G2, ναι. Ρε, μην κρύβεις τη Sox. Χίλια συγγνώμη, φίλε μου Gunner. Δεν το ήθελα. To what I thought was gonna be a great and clean G2 win because this early game was played out. Really. Και εδώ το dive, το 1-for-1 που πεθαίνει ο Han Summer, φίλε, αλλά δεν έχει σημασία γιατί το κιλάκι πηγαίνει στον Alistar. Wow, okay. Okay, he still won the game, by the way. Hey, but talk about evolution to me, because there's a reason why we didn't have a lot of faith. Yeah, I mean, you're gonna see. Παιδιά, μια χαρά ήταν ο Lucian, οκ, δεν ξέρω πώς. 2-13! Περίμενε, ο Lucian είναι 2-13 στο LEC. Στο LEC. Τρόμαξα για λίγο, νόμιζα στο παγκόσμιο, λέγω έχει παιχτεί 15 φορές στο παγκόσμιο, πότε. Εγώ που ήμουνα. Ήταν insane το play. Αυτό το early game play πραγματικά κουβάλισε το παιχνίδι στην αρχή, okay. Έδωσε όλο το παιχνίδι στο early game και μετά μπόρεσαν να κάνουν scale up. 1-1. Τουλάχιστον δεν θα έχουμε σειρά η οποία θα λήξει πριν καν ξεκινήσει, okay. Το σημαντικό είναι αυτό, ότι δεν θα λήξει πριν καν ξεκινήσει. Θα έχουμε games. Tag, Pwn, thanks για το follow boy, welcome. Θα γίνει το 1-2. Γιατί έχω πει ότι θέλω να δώσω prediction για σήμερα. Το βλέπετε, το series είναι close. Το series είναι πάρα πολύ close. Η ημερομηνία για ημιτελικό στο τελικό πότε είναι? Ημιτελικό Σάββατο Κυριακή, τελικός 9 του μήνα. Τώρα θα τελειώσει αν πάει Game 5 κατά τις 2. Hello Kaz, το series είναι καλό μέχρι τώρα. Και οι δύο ομάδες παίζουν με τις μπάλες. Με μπάλες, όχι με τις μπάλες. Αν παίζουν με τις μπάλες είναι κακό. Ο Inspired είπε ότι ο Mundo είναι κακό. Καταλαβαίνω γιατί λέει ότι ο Mundo είναι κακό. Γιατί έχει 1,5 item spike. Αλλά σε αυτό το game, παιδιά, πήρε δράκο. Voids, πήρε τα πάντα free. Both picked off and you're like, oh my god, wait, are they going to lose this? You cannot lose a game like this and take out an LPL or LCK team, but they were able to stabilize and they were able to punish mistakes then from TES, like Hong getting caught a number of times, and G2 were able to stay calm and battle through that. Both have to work on their mistakes and their timing specifically, because as you say, Azale, I've seen this versus BLG, even though they won that game. I've seen this versus FlyQuest in that last game as well. Sivir έκανε those mistakes at this level. Παραπάνω damage. Is that coming out of draft, I actually think that G2, thanks to their great early game, did come away kind of scot-free, because this draft should not have as much early power, and that's something that I am still worried about going into next game. But it's even, look at the picks you've taken away from top esports. It's the rumble. Έχασε καλό game, έχασες ωραίο game. Okay, αν είσαι Ευρωπαίος ήταν hype game. For top esports that they were not able to pick up a win on. The fact that G2 had a plan, even if it ended up a little wonky,
actually came through here, and being able to now move forward in Fearless, knowing that so many of these power picks for this LPL representative have gone, now makes things a little bit easier for G2. Yeah, they gotta see if they can really make it work in Fearless into game 3, 4, and possibly 5 for G2. Very good that they fought back. They're still in this World Championship and they're still on. Παιδιά, πάντως, εγώ τους τελικούς παγκοσμίου, το παγκόσμιο, το κάναμε μέχρι το 2015, 16. Watch Party με παρέα. Ήτανε πάρα πολύ ωραίες στιγμές. Έβγαζες πίτσες, πατατάκια, τα πάντα. Ξυπνούσες νωρίς, έβλεπες το αυγά, ανάλογα τι ώρα ήταν το παγκόσμιο. Και ήτανε vibes. Okay, ήτανε pure vibes. Και θέλω αυτά τα vibes τώρα να επιστρέψουνε. Okay, fucking vibe it up. Θα έρθει η γραβάτα. Ρε, τι είναι αυτό το παραθυράκι εκεί πάνω? Παίξτε ξύλο. Ξυπνούσε και το έχεις πατατάκια. Ρε φίλε, τι σε νοιάζει? Εγώ μπορεί να ήθελα να ξυπνήσω 9 η ώρα το πρωί και να φάω πίτσα. Όχι, και να βάλω μια πίτσα μέσα και να δω παγκόσμιο. Why not? Hello, Doppelganger. Χθεσινή πίτσα ισχύει. Φαντάσου να ξυπνάς και να έχεις στο ψυγείο πίτσα πεπερόνι. Διαφημίσεις τιμήστε μου στο draft. By the way, Κώστα, ήθελα να το κάνω φέτος. Okay? Ήθελα φέτος να μαζευτούμε και να κάνουμε watch party σε ένα net. Να στριμάρω εγώ από το net και να έρθω να το δούμε live. Αλλά, επειδή είναι 9 το πρωί, είναι δύσκολο. Okay, είναι δύσκολο γιατί επειδή είναι 9 το πρωί, εγώ πρέπει να είμαι εκεί και να ανοίξω stream από τις 8. Για να ανοίξω stream από τις 8 πρέπει να είμαι εκεί από τις 7. Πρέπει εσείς να έρθετε από τις 8.30. Άρα να ξεκινήσετε από το σπίτι από τις 8. Πόσοι άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν Worlds θα ξεκινούσαν από το σπίτι από τις 8 το πρωί? Οκ. Και θέλω το πρώτο που θα κάνουμε, το πρώτο. Για αρχή να κάνουμε τη διαφήμισή μας. Okay, να πάρει. Μπορεί πολλοί να απαντήσουν ότι θα έρθουν και μετά να ξυπνήσουν και να είναι σε φάση βαριέμαι. Το μεγαλύτερο Battle.net είναι το Battle.net στους αμπελόκηπους, Θεσσαλονίκη. Είναι τεράστιο, ήταν σινεμά εκεί. Hey guys, it's G2 Scumont and this this is is my my first first time at Worlds. It's Μην με been κοιτάς really έτσι. amazing since we're out here in the bootcamp for the Worlds in China. I really love the vibes and the contribution. Και το μάτιο, όχι παιδιά, αν το έκανα, θα το έκανα μπροστά σας, ρε. Δηλαδή, αν κάναμε cast, εσείς θα ήσασταν κάτω και εγώ θα ήμουν πάνω εκεί που είναι τα PC για να με βλέπετε να καστάρω, να σηκώνομαι, να χτυπιέμαι, να σας πετάω φανέλες και να λέω πάρτε ένα δώρο τώρα! Και να πετάω κάτι τσίχλες στο τέλος, γιατί αυτό θα particular gave me a lot of hope and this feeling of actually never giving up. Doesn't matter if you're 0-2 down, 2-0 up, you always need to stay in the moment, in the present and actually focus on the next game, the next Τα second. τσίχλες είμαστε. Να πετάω ακουστικά! Να παίρνω τις ακουστικά και να τα πετάω, πάρτο! Εδώ, κάνουμε giveaway. I really think that we can go even more. So thank you for your support. See you guys and for my French fans. Σαν παιδάκια πες να βρίζανε. Καλά, δε. Τους ενδιαφέρει αν βρίζουνε, δηλαδή και αυτοί που κάτω στα PC βρίζουνε. Όλοι βρίζουνε! Όλοι είναι monsters! Λοιπόν, Scumont και Λαμπρόβ, παιδιά, ο Λαμπρόβ μπορεί να πιάστηκε μερικές φορές, αλλά το game του ήταν καλό. Οκ, θα ομολογήσω ότι έπαιξε καλό game. Έλεγες χθες για ένα creator event στο LoL. Ναι, παιδιά, θα γίνει creator event για το Winter Map μέσα στο Νοέμβριο, όπου όσοι μπείτε στην ομάδα μου θα είναι event από όλο τον κόσμο και σε όλο τον κόσμο. Αλλά όσοι μπείτε στην ομάδα μου θα διαγωνίζεστε κάθε μέρα κάνοντας challenges στα games που παίζετε. Οι καλύτεροι από εσάς
θα παίρνουν δώρα αν έχετε κάνει καλά challenges. Και αν ομαδικά τα πάμε καλά, θα παίρνουμε έξτρα δώρα για να κάνουμε giveaways. Οκ, τις επόμενες μέρες θα σας στείλω το link για αυτό για να κάνετε εγγραφή. Μπαίνετε με το account σας στον EUNE, στον West, παίζετε solo και παίζετε ARAMS και απλά κάνετε αυτό που σας λέει το παιχνίδι. Αν πετύχετε, παίρνετε κάψουλες, κουκλάκια από τη Riot, λεφτά για να πάρετε merch από τη Riot, skins, τέτοια πράγματα. Οκ, οπότε θέλω να μείνετε locked ότι θα γίνει αυτό τις επόμενες μέρες, να είστε πλην. Θα ανακοινωθεί σε λίγο καιρό. Αν θέλετε μπορείτε να μπείτε στο Discord μου, που θα τα ανεβάσω εκεί. Παιδιά, δεν γράφουμε πολύ στο Discord, μόνο για το stream. Οπότε αν θέλετε να κάνετε join, θα σας ενημερώνω εκεί πέρα, θα είναι το πιο γρήγορο, γιατί στέλνω το link, μπαίνετε. His buddies Okay. do it with. Honestly, they were not the problem in the previous game. It was the other side of the map. Bot lane, naturally, where we're going to have to turn our attention. I mean, strong winning lane seems to be the name of this series. Getting that early advantage. Είμαστε πάλι red side. Είμαστε πάλι red side. Καλή για Zir. Sion, Yunara, Poppy. Ζάγια. Θα κάνουν πάλι Ζάγια. We've got some great LeBlanc. access targeted more. Yeah, LeBlanc now taken away as well. I think good news for G2. Θα βάλουμε το Rats, παιδιά. Especially against the Kiana from Kanavi. I think Rob highlighted it on the desk as Το well. Wasp θα μπει, έχει ακόμα πολύ του χρόνου. LeBlanc, γιατί μπανάνε LeBlanc. Jarvan, I think, is a very important jungler in Game 3 especially because when we think Φαντάζεται να about πάνε most meta, Sylas. the most potent, the most effective early game junglers, I feel like Jarvan Yunara, εμείς raises σίγουρα. very high on the list and I imagine both Και έχουμε και το χρέος του junglers will want Sion. to get their hands on the pick, but is it something that's worth first Ότι picking? έχουμε Is και it το safe χρέος του enough Sion. to pick this early in the draft when we know that especially a team like G2 has so many Εκτός creative αν options? δώσουμε ακούστε με λίγο chat. Low key θα πω ότι είναι το game που δεν κάνεις ban Sion. Και θα εξηγήσουμε γιατί. Ανάλογα. Rek'Sai. Το πήραν χαμπάρι. Το πήραν χαμπάρι ότι η G2 μπορεί να μην κάνει ban Sion και τον θέλουνε. Αλλά ακόμα παίζεται. Θα μείνει Poppy open. Πιστεύω ότι τον τροπάρεις. Είσαι 1-1, μπορείς να αφήσεις τον Sion. Αν πάρουνε Sion, παίρνεις Trundle plus power pick. Αυτό είναι το play. Fuck. Fuck. Αν πάρουνε Trundle, θα πάρουμε Sion plus power pick. Αυτή είναι η ερώτηση. Σκάκι. Παίζουμε σκάκι. Ωραία, ακούστε λίγο. Πρέπει να πάρουμε Sion. Αλλά είμαι σίγουρος ότι και οι G2 περιμέναν οι άλλοι να πάρουν Sion. Γιατί αν παίρναν οι άλλοι Sion, ήταν καλύτερο για εμάς. Αλλά δεν ξέρω, αν το αφήσουμε και πάρουν Sion Trundle, πρέπει να κάνουμε adapt. Θέλουμε κάτι το οποίο είναι perfect versus tanks. Perfect versus tanks. Caitlyn. Γρήγορα. Αν το αφήσουμε... Ivan, το αφήνουμε, το δίνουμε. Το δίνουμε. Παιδιά, τι παίζουμε top. Ivern counter για τον Trundle είναι καλό. Είναι καλό. Δεν θα πάρουν Sion. Παιδιά, δεν παίρνει κανείς Sion. Και οι δύο κάνουν backup. Δεν πήρε κανείς Sion. Caitlyn Nico. Έλα, Caitlyn Nico. Στείλ το. Caitlyn Blitzcrank. Ή όχι. Είναι. Bot lane, but I don't think Top Esports have responded poorly by going for the Ezreal Karma. They've gotten a bot lane duo that can look to match this Caitlyn with good range, good safety, and good wave clear. Ivern is one of the champs that's always so annoying. Do it, Labrov. For Trundle, Do it, Labrov. because it does have Do it, Labrov. Now, if you are an OG fan of Labrov, you love to see this thresh. If you are a 2025 fan of Labrov James.
Είναι LeBron James με Thresh. Το team comp μας είναι περίεργο. Αλλά, ακούστε τι γίνεται. Ακούστε τι γίνεται. Ακούστε με λίγο. Η Caitlyn έχει το pillar και κάνει reposition. Ταυτόχρονα ο Ivan βάζει μπουσάκια. Η Caitlyn καπνίζει τα μπουσάκια και παίρνει παραπάνω δύναμη, κάνει παραπάνω headshots μέσα στα μπουσάκια. Extra damage. Good. Okay. Αλλά τώρα θέλουμε... Καλό mid. Okay, θέλουμε ένα καλό mid και θέλουμε frontline από κάπου. Γιατί δεν έχουμε frontline. Versus ο 369 του έχει μείνει Mordekaiser, Morde, Aatrox, Nar. Οκ, και έχουν φύγει Sion, Rek'Sai, Ornn, ωραία έφυγε. Και οι άλλοι 4. Παίρνουμε το Renekton. Του παίρνουμε το Renekton στο 4 ή του δίνουμε Renekton και το κάνουμε counter. Ποιο είναι το play εδώ? Αν πάρει Renekton τι παίζουμε? Like a shooting gallery of poke damage towards the mid game. See how effective they can be with it. Root collars and death sentences from the side of G2 are pretty easy to dodge when you've got... Φίλε, αν πάρουμε mid, ναι, θα το πάρουμε το Renekton εκεί. Του παίρνουμε το Renekton. Αυτός θα πάρει Aatrox Sinar. Οκ. Το tier list του λέει Aatrox Sinar. Τον Hwei θα τον θέλαμε. Ο Hwei ταιριάζει πολύ στο comp μας, αλλά το παίρνουνε. Τι σημειώνεις, τα bans και τα picks που έχουν μείνει open. Ωραία, Aatrox τότε. Το Aatrox είναι εκτός. Τι είναι τώρα εδώ ρε φίλε? Θα βγάλει την ανήβια. Θα βγάλει την ανήβια σε αυτό το game. Low key δεν είναι άχρηστο. Όχι Silas, όχι Silas. Silas! Σε αυτό το team comp. Με τόσο poke. Πάλι ξέχασα τα ads. Βάζουμε τώρα. Λοιπόν, βάζουμε predictions. Βάζουμε predictions, boys. Ποιος κερδάει το Game 3? Top Esports ή G2? Silas με τόσο poke. Παιδιά, πρέπει απλά να τραβάει τη σκανδάλη και να μπαίνει ευθεία, οκ, με 0 φόβο. Πρέπει να ορμάει μέσα σαν να είναι ο Γιάννης Αντετοκούμπο και οι αντίπαλοι του να είναι οι Knicks. Οκ, it's the only way. Όλα άκυρο το draft. Και πριν ρε φίλ ήταν άκυρο. Και τώρα είναι άκυρο. Still going to be so hard for them to get on top of these key targets. And again, game 1 all about early domination. Game 2 for G2 the same through that Lucian Bard. Game 3, the advantages in lane have often been the key component of who comes out on top. Λοιπόν, boys, βάλτε predictions. Οκ, η μοίρα του stream κρέμεται από αυτό το game. Θέλω να δω 150 άτομα prediction, οκ. Αν είστε φτωχοί, βάλτε 10 πόντους, δεν έχει σημασία. Οκ. Η φτώχεια είναι απλά μια ιδέα. Οπότε βάλτε απλά 10 πόντους, βάλτε 20 πόντους, 150 predictions. Οι G2 πραγματικά έχουν δαιμονίσει με αυτά που βγάζουν. Έχουν δαιμονίσει! Οκ, και πρέπει να μας δώσουν το φάρμακό μας. Πρέπει να μας δώσουν αυτό που ήρθαμε. Ποιος σκοτώνει Aatrox? Κοίτα, έχουμε περίεργο damage. Το damage μας βγαίνει με περίεργους τρόπους. Έχουμε καλό all-in, ok pick. Okay, έχουμε πραγματάκια τα οποία μπορούν να επηρεάσουν. Δηλαδή, αν πιάσουμε ένα hook, αν πιάσουμε ένα stun, αν πιάσουμε ένα root, αν βάλουμε τα χόρτα. Ok.
with the trundle. Είναι πολλά. He had really good pathing down towards the bottom side. He helped out Jackie Young with the dive. Waymer, για το poke, για το poke. G2 just did to them. We'll see which team can Οκ, είναι καλή γωνία για poke εδώ. If this Ezreal plus Karma poke damage is going to land in the early stages, Γιατί παίζει με melee laner. then it should be TES here. Για το Ivern δεν είναι τρολιά. Το Ivern είναι ένα κλασικό counter pick πάνω στον Trundle. Διότι έχει στο root ασπίδες και μία Daisy που τον αμπιουζάρει σαν η mobile pick και τον κάνει συνέχεια knockups. Φαρμάρεις ελεύθερα εναντίον του και το invade του δεν είναι και πάρα πολύ hot. Επίσης το Caitlyn μαζί με Ivern έχει το combo με τα μπουσάκια, ότι η Caitlyn μέσα στα fights μπορεί να παίρνει μπουσάκια και όχι μόνο το extra on hit damage, αλλά ταυτόχρονα και το extra headshot. Γιατί η Caitlyn όταν είναι σε boost κάνει παραπάνω headshots. Το Ivern εδώ πέρα βγάζει νόημα, δεν είναι κακό. Το θέμα είναι ότι το engage της G2 είναι πολύ περιστασιακό. Θα μου πεις όμως από την άλλη, Νίρο, οι top esports τι engage έχουνε. Αδερφέ μου, έχουν χειρότερο engage από την G2 σίγουρα. Οπότε τα fights και τα contest μέσα στα objectives θα κρίνονται γύρω από το αν η G2 μπορεί να φέρει τα melee picks να παίξουν το fight ή αν η top esports μπορεί να κάνει πάρα πολύ poke και τους βγάλει από νωρίς εκτός. Ναι, τώρα αυτό το mid matchup, ρε φίλε, Caps, το πήρες, αλλά θα ομολογήσω ότι δεν ξέρω πώς παίζεται. Δεν ξέρω πώς μπορείς να το βγάλεις. Εδώ με 3 redemption, μπορεί να δούμε redemption και Solari κατευθείαν για τον Λάμπρο. Παιδιά, η G2 επιλέγει red side όλη μέρα, να ξέρετε, και από ό,τι φαίνεται η top θέλει blue side. Οπότε η ανταλλαγή έχει γίνει. Εδώ η Μαρίνα είναι αυτό με τους πόντους, είναι μόνο στο Twitch, παιδιά. Το Twitch έχει predictions και στο Twitch. Πόσο βάλαμε? 180. Ωραία, πουσάρι, παίρνει το wave, πάει back. Δεν θέλει κάτι παραπάνω. Θέλει να κάνει αυτό που έκανε ο Cream στο Game 1. Με το melee pick versus του Poe. Oh, shit. Εντάξει, safe είναι. Wait, what? Γιατί δεν έφαγε root? Δεν έπρεπε ο Silas να φάει root εδώ. Κοιτάξτε, τώρα σκεφτόμαστε ποια ulti είναι καλή για τον Silas. Η ulti Aatrox είναι φανταστική, συμφωνούμε? Ναι. Οκ, η δεύτερη καλή ulti, που θα είναι λίγο περίεργη, είναι του Trundle. Γιατί αν παίρνει ulti Trundle και ουλτάρει τον Aatrox, μπορούμε να κάνουμε one shot τον Aatrox. Καλό. Παιδιά, το root από το spell του Huey έφυγε, δηλαδή το animation έφυγε, απλά δεν έπιασε τον Caps, αυτό μου φάρηκε πριν. Stun σε root, δεν κάνει flash, τρώει το slow. Δεν ξέρω αν σκοτώνουμε, είναι πάρα πολύ close. Μπρει μέσα ο Broken Blade, πιστεύει πως υπάρχει damage. Φάπα στη φάπα, ένα ακόμα Empowered Q μπορεί να πάρουν το kill και ο Σκιούμον το κλείνει! Οι top laners ανταλλάσσουν flash και ο Broken Blade μπορεί να φύγει με ένα πολύ σημαντικό kill. Γιατί τώρα το wave που παίρνει είναι μπαμπάτσικο. Ο 369 θα το πιάσει, ρε φίλε, ναι, γιατί υπάρχει και το Canon μπροστά, δεν θα χάσει πολλά. Αλλά το μικρό λίτο που μπορεί να πάρει ο top laner της G2. Τι μικρό, φίλε, ψέματα είπα, είναι τεράστιο τελικά, είναι 16 CS. Hello, Alex. Skew πρέπει να κάνει smite, δεν μπορεί να κάνει smite, αν χάσει το camber πίσω στο XP. Η ulti πως δουλεύει με τον Silas. Νομίζω πατάει ένα από τα τρία κουμπιά. Το παίρνεις και κάνεις raw Q. Παιδιά, ο Caps θα πάει άσχημα. Είναι 4 CS πίσω. Οκ, δεν είναι πάρα πολύ άσχημα. Επίσης, λέμε για counter pick. Ο Huey δεν έχει counter pick. Ο Huey σε αυτό το σημείο του draft δεν έχει counter pick. Τι θα πάρεις, με τι τον κερδίζεις? Τελικά το καλύτερο που μπορείς να πάρεις, αν θέλεις, είναι ένα scaling pick όπου απλά φαρμάρετε και οι δύο μαζί.
clear out the vision through river to allow these roams back and forth. Hansama, flash forward from Hong. Riot, θέλω pose. Θέλω pose. Αυτό ήταν τεράστιο. Το pillar λέω. Έλα. Πού είναι η λατέρνα, πού είναι η λατέρνα. Φύγαμε. Οκ, φύγαμε. Και μετά Ghost από τον Λάμπρο παίζει μπροστά και να φάει τα shots, αλλά πετάει και ένα hook. Λάμπρο, νομίζω ρισκάρουμε και αδερφέ μου, πρέπει να κάνεις και εσύ flash τώρα. Και το flash πετυχαίνει. Γυρνάνε με το root πάνω στον Hank. Αλλά έχουμε fight στο top lane. Broken Blade και 369 είναι και δύο εξελιγμένοι. Ο BB έχει το Empower Stun, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν είχε το cooldown για να το ρίξει. Κοίτα, θα πω ότι αυτό το chain ήταν τεράστιο. Συμφωνούμε ναι ή όχι. Κανάβι πήρε 6. Το hook καλό, αλλά δεν τον σκοτώνεις ρε φίλε. Όσο Skewmon δεν έχει την Daisy. Ο Caps δεν έχει ulti. Απλά ευχαριστιούνται με το να πάρουν το μικρό trade, οκ. Ευχαριστιούνται με το μικρό trade και να πάρουν το subjugate, αλλά μέχρι να φέρουμε την Daisy. Εδώ ο Ivern αν είχε 6, οκ, είχαμε πάρει flash. Οι G2 είχαν πάρει flash. Οκ, αλλά ήταν ακόμα ένα camp μακριά από να το πάρει. Η διαφορά στο mid μεγάλωσε, από F4 πήγε 7 CS, ωραίο mantra Q. Nice little play there from Caps. He's not really going to have much mana though. This cannon wave going to force Cream to stick around for a little while longer, as it's actually bought time for Hansama to make his way towards mid. Brav going to use the lantern to bring Hansama into ωραίο το Hwei πάντως, ωραίο το Hwei. Παιδιά, ο Hwei γενικά σαν picks δεν έχει counter, αλλά ο Hwei, πώς να το πω. Αν παίξεις Hwei vs Orianna, θες το Orianna. Hwei vs Azir, θες το Azir. Οπότε όταν φύγουν αυτά τα picks, ο Hwei μην ξεχάσουμε ότι στα World Spats έφαγε buffs. Είναι πάρα πολύ καλός όταν οι υπόλοιποι long range mid laners είναι εκτός. Okay, γιατί τι θα αντίπαλο κάποιον με ίδιο range με σένα ή με μικρότερο range, θα μπορέσεις να abusarεις, να φαρμάρεις, να φτάσεις μέσα στα teamfights. Το έχουμε δει πολλαπλές φορές πια. Θα πάρουν 3 voids και ο Δράκος είναι ακόμα up. Καλό play. Καλό play. Thanks for the list. Να πω κάτι κι εγώ τα voids θα επέλεγα εδώ, δεν θα πω ψέμα. Γιατί εκεί το lantern. Ο Skewmon το απλά φλάσαρε. Οκ, ο Skewmon έδωσε το flash του και μπήκε μέσα στο pit. Θα μπορούσε ο Λαμπρός να το κρατήσει λίγο μήπως σώσει τον Skewmon, γιατί φαντάζομαι ότι το play ήταν hey Skew, σε κάνω lantern. Και μετά είναι ο Λάμπρος, πιάστηκε ο Hansama, πρέπει να κάνω lantern, αυτόν κάνε flash. Αν κάνει W, ο Caps θα πάρει πίσω 600 HP με το ulti Aatrox. Οκ, το ulti Aatrox πολλαπλασιάζει τα heals που παίρνεις και ο Sylas με αυτό όταν έχει low cooldowns είναι πιο δυνατός από τον Aatrox. Ωραία, να ρωτήσω κάτι. Σε αυτό το comp, βλέπετε κάποιος να πηγαίνει από την ομάδα των top esports για το shield reduction? Και αν ναι, ποιος? Ο Aatrox. Αν το πάει ο Aatrox θα είναι πάρα πολύ squeezy. Μην θα πάει ο Sylas, με αυτά που βλέπω τώρα πάει Rocket Belt. Τζάκιλοφ, δεν μπορεί να το πάει ο Τζάκιλοφ. Μπορεί. Πρέπει να καταλάβετε ότι αν ο Τζάκιλοφ πάει Serpents τρίτο, το Serpents δεν δίνει cooldown. Και ο Ezreal, καλός ή κακός, στο τρίτο item θέλει cooldown. Αλλιώς δεν έχει πολύ καλό rotation με το Q του. Ωραία, ωραία, κάνουμε cover. Θα πάρει το wave, είναι ok. Θα το δούμε, αλλά είναι πολύ σημαντικό item, γιατί μόλις βγάλει shield reduction, ο Ivan χάνει το μισό του value. Ο Ivan, καλός ή κακός, στο late game είναι μια κινούμενη ασπίδα. Το θυσιάζει τον Δράκο, αλλά εδώ θέλω να δω τον Skew να τρέχει πάνω ρε φίλε, γιατί αν πάει πάνω ο Skewmon τρέχοντας τώρα με την Daisy, πρεσάρεις dive, ο 369 κάνει give up, μπορείς να πάρεις teleport από τον Κρέμα όταν το έχει για να κάνει cover. Πιο γρήγορα, Skewmon, πιο γρήγορα. Αλλά είναι plates, παιδιά, είναι plates, έχεις 3 voids. Το πηγαίνεις. Τσουρέκι, δεν δίνω predictions για σήμερα. Είναι ένα series το οποίο θέλω να μείνω σιωπηλός. Όχι. Δεν έχουμε flash. Έχουμε lantern βέβαια. Zoom in.
no. Skewmon gonna fall, but gonna move with the fancy footwork just in time for Jackie Love to snipe out the kill. The triple ward Jackie drop Love plus extra bodies on top of ανεβαίνει the πάνω, αρπάζει το wave και θα πάρει και τη ζωή του Skewmon, παιδιά. Ο Jackie Love από το πουθενά μόλις πήρε 400 gold. Όντως δεν έκανε respect. Δεν είχε sweeper και χωρίς να έχει sweeper περπάτησε εκεί. Οκ, περπάτησε μέσα στο μπουσάκι blind χωρίς να έχει wards. Αυτό ήταν turbo bad move. Στο Red έχουμε το παγκόσμιο, ρε. Το παγκόσμιο είναι το highest event της χρονιάς. Καλό root, είχε potential. Αλλά πρέπει ο Caps να μπει στο game, παιδιά. Οκ. Πρέπει ο Caps να μπει στο game, να βγάλει αντικείμενα, γιατί χρειάζονται τώρα οι G2 να αρχίσουν να παίζουν. Και βλέπετε ότι είναι πολύ κοντά όλοι στα πρώτα spikes. Το Collector έχει βγει, το Double Redemption είναι κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά. Ο Cream αντικείται στους τες, όχι μια χαρά είναι στους τες. Μια χαρά είναι, μην το παρακάνουμε. Τραπάρουν, θέλουν hook πάνω στον Hank. Knows that if they reset, they'll be able to fast push this top lane out and very likely take down this tier 1 tower. Looks like it. Να, recall θέλει εδώ, ναι. Δεν το γκριντάρεις. Αν το γκριντάρεις μπορεί να γίνει τρολιά. Όσο το Collector, δεν ξέρω αν υπάρχει καλύτερο πρώτο item spike στην Caitlyn που να μην είναι Yuntal μαζί με Lethal Tempo. Οπότε πηγαίνεις Collector και μετά τσεκάρεις. Πηγαίνω Infinity, πηγαίνω LDR, πηγαίνω, ελπίζω όχι Rapid Fire. Παιδιά, μετά το παγκόσμιο θα πέσουμε πάλι στα ίδια views που είχαμε, αλλά δεν πειράζει. Εγώ σας είπα, όλη αυτή τη χρονιά ζούσα για να ξεκινήσει το παγκόσμιο. Και αυτό ξεκίνησε. Μετά θα πάω διακοπές στη Μουμπάι. Στέλνει τη δεύτερο. Καλά, έχουμε δει κάτι rapid fire cannons insane. Έχουμε πάθει κοκομπλόκο, περίμενε. 500 international kills, 12ος παίκτης που το έχει κάνει ποτέ. Μπράβο, Τζάκη. Ωραία, εδώ θέλουμε plates. 2 plates, γρήγορα. Κατεβαίνει και ο Skewmon και βαράει. Πρέπει να πάρουν 2 plates. Πρέπει να πάρουν tower, τι 2 plates. Γιατί είναι αγώνας για το tower τώρα. Το παίρνουμε, έχουν Trundle, και έχουμε Voids, έχουν Trundle. Δείτε πώς το ρίχνει ο Trundle, ρε. Οι. Για ο Trundle, γιατί κάνει one shot το tower. Ο Χριστός και η Παναγία. Αυτό το pick είναι δαιμόνιο. Όταν βαράει πύργους. Αν χάσουμε tier 2 κάνε FF. Δεν ήταν καν close, παιδιά. Το Trundle ανέβηκε και μπάτσωσε το tower. Το πήρανε πρώτο και πήρανε μισό HP από το tier 2, που σημαίνει ότι στο επόμενο cross-map play που θα κάνει η ομάδα των top esports έχει πολύ πιο εύκολα 700 gold. Πολύ πιο εύκολα. Ο Caps είναι ο κύριος στο στέλνο. Ω, το πατούσα πάλι, θα ξανά έμπαινα. Είναι πολύ παρόμοια trades, ρε φίλε. Και ο 369 τώρα είναι κάτω για να πάρει tower. Το game φέρεται even. Είναι πάρα πολύ even. Αλλά να πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι τα support champions στο jungle είναι τα καλύτερα scaling champions στο ρόλο. Από τα καλύτερα τουλάχιστον, και αν βγάλουμε Kindred και τέτοια. Οπότε ένα Ivern late game, όταν έχει 4 items και ο Trundle έχει 3, ο Ivern θα είναι πολύ πιο χρήσιμος. Ασπίδα σε 3 δεύτερα cooldown. Root, μπουσάκια που δίνουν extra damage. Έκτος χαρακτήρας να παίζει μαζί σου. Οπότε το scaling δεν θα πω ότι είναι ενάντια στην G2. Αντιθέτως θα το δώσω στην G2. Με Caitlyn,
Οκ, να μπορεί να κάνει τα plays και να βαράει από πάρα πολύ μακριά και να σκελάρει και αυτά τα 4 item με Ivern. Και το tower να πέφτει εδώ και να δίνει μπόλικο gold σε G2. Τα πράγματα δεν φαίνονται άσχημα, δεν φαίνονται ονειρικά. Οκ, γιατί και η Top Esports κάνει μερικά πολύ ωραία moves. Έχει πάρει 2 δράκους. Αλλά δεν φαίνονται άσχημα. Και ο Caps επιτέλους τρέιντάρει κάτι. Caps, we need you, buddy. Ωραία moves, είναι ωραία moves και από τις δύο ομάδες. Οκ, βλέπετε τρέιντάρουν δεξιά-αριστερά. Ανταλλάζουν objectives, τα towers είναι 3 από τη μία, 3 από την άλλη. Τα kills 1-1. Obviously, they had already lost the Herald, so losing a tier 2 on top of that isn't unexpected. Are still able to get pressure bot as well as the second Drake. Ο Ρένε και ο Aatrox θα έχουν θέμα όσο το ulti Trundle είναι στα χέρια ή του Sylas ή του Trundle. Οκ, εκεί μπορούν να πέσουν κάτω. Επίσης, αν καταφέρει ο Hans Sama να πάει recall και να πάρει BF, ιδανικό το παιχνίδι μέχρι τώρα για G2. Νέο Hans Sama θα κλείσει δεύτερο στο δεύτερο item, γιατί ο Ezreal παίζει χωρίς μπότες. Has a lot of range, very easy to play out, especially when contesting around these neutrals. But G2, Γέρνε mid, objective δεν υπάρχει. Το επόμενο objective είναι σε 3 λεπτά και οι δύο ομάδες έχουν free ελεύθερα 3 λεπτά για να κάνουν farm και να σετάρουν τα waves εκεί που τα θέλουν για το επόμενο objective. Που ο Δράκος, αν είσαι η G2, θες να γίνει contest, αλλά ο Άτακαρ είναι top. Δεν έχω ψέματα, δεν το παρατήρησα. Οκ, μας ενδιαφέρει πολύ που είναι ο Άτακαν. I'm just thinking about Caitlyn with an RFC with ωραία, η Kate έχει BF. an Ivern on top. Ναι, παιδιά, ο Δράκος δεν πρέπει να αφαιθεί. Η G2 αν θέλει να μείνει μέσα στο game πρέπει να κάνει deny το soul point, γιατί μετά να το κάνει deny αγοράζει 10 λεπτά παιχνιδιού. Επίσης τώρα το είδα αυτό για το Malzahar vs Hui. Είναι αρκετά bad matchup. Ο Hui, γενικά ο Hui θέλει κάτι που τον ματσάρει στο range. Τώρα το ότι ο Sylas είναι 500 gold πίσω, εγώ θα πω ότι είναι ok. Αλλά ο Sylas θέλει 2 items. Θέλει 2 items. Ξέρεις ποτέ Άτακαν για soul point, θα μπορούσε να βάζει τον εαυτό σου σε μια δύσκολη θέση. Οκ, αρκετά δύσκολη θέση, γιατί μετά εσύ παίζεις με το ρολόι, όπου κάθε 5 λεπτά πρέπει να κάνω contest, πρέπει να κάνω contest. Ο Άτακαν είναι top lane, έτσι. Ο Άτακαν είναι top lane. Λόγω του gank που έγινε στο top. Σπάνια το βλέπουμε να γίνεται σε αυτό το σημείο έτσι. Οκ. Μ' αρέσει. Κάποιος να πάρει κανένα κιλάκι, θα βοηθήσει. Θέλει gold, θέλει γρήγορα gold. Γιατί είμαστε στο 20 σχεδόν. Και βλέπετε ότι είναι με έναν κρίσταλο στο inventory. Gold θα έχει, φαρμάρει εδώ και πάρα πολύ ώρα το wave. Αλλά ναι, η διαφορά που λέω, δείτε τον Ivern, chat. Δείτε τι items έχει ο Ivern. Ξέρετε πόσο δυνατό είναι αυτό το pick τώρα. Οκ, καταλαβαίνετε τι μπορεί να προσφέρει σε μια Caitlyn. Μόλις η Caitlyn βγάλει Infinity. Το οποίο ο Άτακαν βγαίνει top bot ανάλογα με το που έχει παιχτεί ξύλο. Okay, όπου έχει παιχτεί το παραπάνω ξύλο στο map πριν το 14, εκεί βγαίνει ο Άτακαν. Ενδιαφέρον trap. Πρέπει να πιάσεις τα chains οπωσδήποτε. Και παίρνεις το flash, οκ. Παίρνεις το flash. Γιατί το ξέρετε, το ξέρετε 369, αν φάει τα chains είναι dead. Γιατί είναι chains slow από τον Ivern και μετά τρώσει πάρα πολλά πράγματα. Arden τρίτο. Συνήθως στον Ivern τρίτο πηγαίνουν το... αυτό που δίνει μπόλικο mana regen και κάνει το mana regen σου AP. Επειδή δίνει καλά stats, σου δίνει AP που ανεβάζει τις ασπίδες και μπορείς να σπαμάρεις συνέχεια. Το... πώς λέγεται αυτό το item? Έχω κολλήσει, έχω κολλήσει. Donkor, ναι, το Donkor. Αυτό που είναι άσπρο μπλε. Όχι το staff, παιδιά, Donkor. Πάρα πολύ magic, ξαναλέω, πάρα πολύ mana regen και σου δίνει ανάλογα με το mana regen σου AP. Μπορούν να κάνουν cross και να περάσουν μέσα, αλλά το κάνουν. Θα παίξουν redemption για να πάρουν vision. Το έχουν κάνει πολλές φορές αυτό το game και δεν αποκλείω να το κάνουν και τώρα. Παρ' όλα αυτά ο Broken Blade καταλαβαίνει κάτι ψηλιάζεται ότι γίνεται. Ο Aatrox χρησιμοποιεί teleport, αργία σπίδα του Q, παιδιά έχουν φάει ήδη poke. Και η ερώτηση που είχαμε για το αν μπορούν να αντέξουν, μήπως να πάνε δράκο. Μήπως να πάμε δράκο. Έπεσε ο Άτακαν, ρε.
Clean top esports play και παιδιά έχουν καθαρό δρόμο προς το δράκο. Εδώ οι G2 θέλαν να κάνουν contest. Το play ήταν να πάμε και να φαϊτάρουμε. Αλλά δυστυχώς για αυτούς, για κακή τους τύχη, δεν μπορούν να περπατήσουν. Και τώρα, επειδή ανέβηκαν τόσο πολύ προς το top και δώσαν resources εκεί, μπορούν να περπατήσουν πάλι και να κάνουν contest όπως δεν μπορούσαν πριν. Τους έχουν τσοουκάρει πολύ ωραία εδώ οι top esports. Respect. Πολύ ωραία η top. Εκμεταλλεύεται τα κενά της G2, ρε. Είναι ακριβώς εκεί που πρέπει, όταν πρέπει και μετά δεν αφήνουν βήμα ο Caps που πάει. Δώστε το. Δράκος down, soul point. Οκ, soul point. Η top esports σου έβαλε τα δύο πόδια σαν παπούτσι, Λαμπρόφ με το hooker μετά πιάνεται και ο ίδιος. Φλασάρι Λοξάλ είναι dead. Δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό και ο Caps τώρα δεν έχει flash. Παιδιά, οι G2 δεν μπορούν να κάνουν play, παίρνουν πάνω στον Hans που είναι στο tower. Και αυτά είναι 2 kills, 3-1 για την ομάδα των top που παίρνουν τώρα το gold lead. Μετά από αρκετή ώρα το gold είναι πίσω στα χέρια τους. Οι ερωτήσεις που είχαμε σιγά σιγά απατιούνται, okay. Και η βασική ήταν ότι αν μπορούν να φτάσουν στο backline οι G2, δυστυχώς τώρα φαίνεται ότι δεν μπορούν να φτάσουν με τίποτα. Okay, προσπαθούν να περπατήσουν και ακόμα και το mantra Q είναι block. Ο Caps εδώ πέρα το κάνει sprint. Γιατί στάς δυνατά καν XP και damage ή AP ανάλογα με το champion σου. Ναι, και βλέπετε εδώ έφαγε slow από τον Attack ο Caps. Αν ο Λαμπρόφ δεν φλάσαρε και απλά πέθανε θα ήταν καλύτερα. Όχι, θα ήταν καλύτερα αν απλά πέθανε, αλλά είναι 2 kills και 600 καλά διαφορά στον gold είναι ακόμα μελιτέα. Αλλά είναι 3 δράκοι. Root. Τζάμπο και είμαστε παντού. Η G2 και είμαστε παντού. Μπαίνει μέσα στο Broken Blade, μπορεί να πάρει το kill. Τριγάνε στον πύργο, αλλά το Root στο χ. Μπορεί να κάνουν push στο bot και να πάρουν tower. Παιδιά, σκάνε. Οκ. Σκάνε. Ξέρετε σαν τι σκάνε η G2 εδώ πέρα και μπορεί να πάρουν το kill. Broken Blade είναι δυνατός. Κοίτα, εφόσον το Soul πάει να γίνει έτσι, heal reduction, παιδιά, heal reduction. Το ταουεράκι εδώ μπορεί να δώσει extra gold, τα μπουσάκια δεν έχουν κάνει ακόμα spawn και ο Skewmont προσπαθεί να κρατήσει την Daisy ζωντανή. Η Daisy θα πεθάνει όπως και το Wave, ενώ το Tower θα ζήσει. Θα ζήσει, παιδιά, είναι πάρα πολύ low. 700 gold που δεν πήρε ταμείο. Έμεινε up. Han Sama, δείξε μας το επόμενο item. Δεν θα άλλαζε κάτι, αλλά δεν παίρνει τίποτα. Πάει για rapid fire. Ο Hans πάει για rapid fire τρίτο. Δεν ξέρω, νιώθω πως εδώ θα μπορούσε να πάει και LDR. Με το teamcom που έχουν και το πώς παίζονται τα fights θα μπορούσε να πάει και LDR, αλλά το rapid fire σίγουρα όχι κακή επιλογή. Φτηνό. Λάμπρο! Το νερό μου. Παιδιά, ο Caps θα παίξει ένα fight και μπορεί να κάνει pop εκεί. Μπορεί να μην είναι αυτό το fight, μπορεί να είναι το επόμενο. Αλλά για τώρα παίρνει κάποια HP bars. Κρατάει την ultimate του Trundle και αυτή η ulti μπορεί να δώσει σημαντικά stats μετά. Κάποιος πρέπει να πάει heal reduction, παιδιά. Μου φαίνεται περίεργο ότι δεν το έχει πάει κανείς. Low key, το καλύτερο heal reduction είναι ο Renekton να πάει το Oblivious Orb. Οκ, γιατί θα ανοίγει ulti και με το Oblivious μπορεί να κάνει συνεχόμενο heal reduction σε όποιον είναι κοντά του. Και επειδή παίζει Stride Breaker θα μείνουν κοντά του. Αυτό ήταν -1, Ήταν -1. Αλλά εντάξει, είναι πολύ μαγείρεμα αυτό που λέω. Είναι πάρα πολύ μαγείρεμα. Δράκος σε 1,5 μάγκες δράκο. Δεν είμαι έτοιμος γι' αυτό. Δεν είμαι έτοιμος για το πώς θα παιχτεί ο Δράκος. Ο Caps πηγαίνει back. Μπορεί να κάνει buy. Ο Skewmont πρέπει να έχει items σε λίγο. Όπως είπαμε, το build του είναι πάρα πολύ φθηνό.
Και πρέπει να έχει Donk, ωραία. Έχουμε heal reduction στο Broken Blade με το AD. Από το τίποτα καλό είναι κι αυτό, να το πούμε. Ο Hans Summer κοντά στο Rapid, αλλά όχι εκεί, ενώ ο Caps απλά αγοράζει ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο! Δεν ξέρω ρε φίλε, αυτό το Silas στο 5 είναι disgusting! Δεν κάνει τίποτα! Πώς δεν κάνει τίποτα! Το αντι-heal support είναι στον Ivan. Εάν δεν σκάσουν οι ασπίδες όμως δεν το παίρνεις. Είναι παράνοια παιδιά, αυτό το Silas 27 λεπτά δεν έχει βγάλει play. Ω! Κάναμε airball. Κάναμε airball, μπαίνει μέσα όμως, κάνει 3 άτομα στο stun. Μπαίνουν μέσα με τον Aatrox, ο Labrov ζει για λίγο ακόμα, μπορεί να κάνει το τελευταίο hook πριν πεθάνει και να δώσουν damage πάνω στο Hank, με το headshot είναι dead. Ο Broken Blade κράτησε όσο μπορούσε, αλλά μετά 2 tanks απλά κυνηγάνε Hans Summer, οπότε φαίνεται αυτός δεν μπορεί να κερδίσει. Όλοι οι G2 μέσα, αλλά το damage δεν είναι ποτέ αρκετό. Triple kill για τον Aatrox και ο 369 μας έχει λιώσει. Aatrox vs G2, μία ιστορία όσο παλιά όσο ο ίδιος ο χρόνος. Και ενώ μπορούν να πάρουν 2 kills, το Soul μαζί με 4 kills πηγαίνει στην top. Δεν έχουν damage. Οκ, δεν έχουν damage. Όταν η Caitlyn σου ζορίζεται να βαρέσει και ο Silas σου κάνει 0, δεν μπορείς να σκοτώσεις με τίποτα τον Desai, τον 369. Same person, same person. Find a flank into the fight, but it still was not enough as Jackie Love and 369 navigate the fight beautifully. And they can endlessly start up Baron. They have Ocean Soul. They can sustain forever. Skewmond is so far away on Η the διαφορά τώρα μεγαλώνει, το game ξεφεύγει. Ωχ, το λέτε. Τσα, το ακούτε. Το ακούμε ναι ή όχι. Δεν έχει flash, πέταξε Q, δεν μπορεί να μπει μέσα. Πετάει την Daisy για να πάρει vision, μετά βγαίνουν έξω για να το σκοτώσουν και είναι insta kill. Ενώ δεν έχει damage η ομάδα των G2 από την άλλη, το eSports έχουν το άπειρο DPS. Και μπορούν να σκοτώσουν το δέντρο πριν το δέντρο φτάσει μέσα στο pit. Όχι, παιδιά. Ακούστε με λίγο. Αν είσαι η G2, μπορείς να κάνεις permaban κάθε φορά τον Aatrox. Δεν μπορείς να παίξεις versus Aatrox, ρε παιδί μου. Έχεις κοκομπλόκο. Έχεις μεγάλο κοκομπλόκο versus του Aatrox. Δεν μπορεί, παιδιά. Ο Caps έκανε 20 damage στον Jackie Love. Του έκανε 20 damage. Δεν είναι καν αστείο. Το Silas είναι useless. Το Thresh είναι low-key useless. Δεν μπορούν να κερδίσουν έτσι. Δεν γίνεται. Δεν παίζει να τελειώσει τώρα έτσι. Αυτό το game πριν λίγο ήταν even. Θα τελειώσει τώρα. Oh my god, παιδιά, θα λήξει. Παίρνουν μέσα στον Nexus, έχουν πάρει τα Towers, μπορούν να πάρουν όλα τα kills στο score 13-4 και η ομάδα των Top Esports μετά από ένα παιχνίδι που ήταν even για 27 λεπτά, μέσα σε 2 λεπτά μόλις τελείωσε. Οκ, έπαιξε στο πιο υπομονετικό παιχνίδι. Αργά, buildares, φτάνει στα spikes και game over. Οκ, game over. Μέσα σε 2 λεπτά. What just happened? Wow. Ναι, το Silas δεν ξέρω τι ρόλο βαρούσε. Το Silas δεν ξέρω τι ρόλο βαρούσε. Ήταν πάρα πολύ υποπτό. Ήταν πάρα πολύ. Το Renekton μια χαρά ήτανε. Κυριολεκτικά το game ήτανε even μέχρι να κερδίσουν το Dragon Fight και πήρανε Dragon Fight, το Soul, Baron, Fight στο bot, over. Over. Το game τελείωσε μέσα σε 2 λεπτά. Πονάει αυτό. Πονάει πάρα πολύ. Πονάει πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, τα giveaways είναι ανοιχτά. Δεν έκλεισα ποτέ τα giveaways, ή τα άνοιξα. Anyway, πάρτε μέρος, chat, πάρτε μέρος στα giveaways. Ορμάτε μέσα, πάρτε τις συμμετοχές σας για το Battle Pass που δίνουμε σήμερα και το headset που δίνουμε σήμερα, και τα δύο είναι την ίδια μέρα στο τέλος του παγκοσμίου.
δίνουμε τα δωράκια, οπότε θέλω να δω να μπαίνετε πάρα πολύ δυναμικά. Πάρα πολύ δυναμικά με πάρα πολύ πάθος. Φύγαμε. Break my heart again in 4K. Yeah, I'm very sorry, but we have to do it because I really want to highlight here because TES are immediately full sending it on this Otacon. And the Οι reason G2 το έχουν why μέσα is τους. because if you look here for the Caitlyn, Οι G2 το έχουν μέσα τους να γυρίσουν τώρα το series. Μπορούν να γυρίσουν τώρα το series. Ή όχι. The real issue is not here. Here you're outmatched. TES identify that you're not able to do anything, but it's G2 still committing. They're still going. They got the IE and they're looking for the fight. But look at the other car. It's already gone. So now TES have first move towards the dragon. You need two backs that still come Το έχουν, αλλά τώρα το χάσανε μόνοι in τους. double tempo. Just giving away Otacon, you could have gotten away if you traded for Εδώ ρε dragon. φίλε, μα But δεν instead, μπόρεσαν now it's να here, πατήσουν he's trying to ποτέ με τα piece his πόδια setup τους on σε the ένα river. fight. Ποτέ. Caps get found on the flank, and even with the double redemption, they Οκ. again get pushed Δεν back. κατάφεραν να φτάσουν ποτέ δίπλα στον αντίπαλό τους για να παίξουν ξύλο. It doesn't work out, but that to me isn't the essence of it. They got straight up out macro 2 sequences in a row, and that was the end of the game. Yeah, and especially when you've already given up this Και το much space, χρειαζόσουν. like, that is the Το worst possible scenario χρειαζόσουν. for G2. The way their composition relies on is we are going to control Ήταν κακό the draft, space. παιδιά. Ήταν You κακό have to draft. base check in, Dylan, Wyvern, πάμε πάλι Red, μαγείρεμα, Hughes, οκ. the whole Dylan, θέλω να this is βγάλεις το where you're σημειωματάριο dangerous, but the fact και you να end up giving it all apart ξεκινήσεις just το makes it μαγείρεμα. miserable to play. Κοίτα, το comp μας θα μπορούσε να είναι κάτι του τύπου Νίκο μαζί με long range mid. Ξέρεις και Νίκο με μιλή τουλάχιστον θα ήταν λίγο διαφορετικό. Το Thresh Silas φάνηκε να στραγγλάρει. Εντάξει, μιλάμε τώρα εκ του ασφαλούς, εφόσον έχουμε δει το παιχνίδι. See, I told you my team was smart. They could do it internationally as well. See, this is what you see all year. And then the fact that they actually do it in the game is, I think, something that, at least on this one, as a TES fan, you're going to be super happy about. Yeah, I mean, look, I was convinced that G2, at least from the beginning, might Νίκο have a Ivern chance, but jungle. this was kind of the straw that broke the Για η camel's Νίκο back. είναι το μόνο Just engage range right in front support. of us, Εφόσον so έχεις we had this Caitlyn, full send where οκ, LeBron και was θες να getting παίξεις caught out. It Silas could have been mid great και if είναι αυτό το Broken front Blade had line gone σου. on towards Jackie Love. I think maybe Πάρε we το had a range chance, support, but it was the fact παίξ' that το you had Sun to Peel pull πίσω the για το Han trigger early Sama because Top μαζί με τον Esports Ivern. were able to Γιατί find the αν ο collapse. Han Sama This δεν stage βαράει of the game is συνεχόμενα already χωρίς να τον good ενοχλεί enough to κανείς, stand. It is δεν μπορεί να hard κερδίσει. because I think when we started this, the big thing for me was actually G2 had a wonderful Γιατί εδώ στο start. A lot bot of that δεν was βγήκες coming off μπροστά, the back πήρες of the Q1 Caitlyn και on this βγήκες Ivern, which I think even. caught people a little bit unaware, or at least Top Esports unaware, because he's only played it 4 times in his career. It's not exactly a champion you Δεν βάρεσαν πολύ, commit δεν βάρεσαν to πολύ. Q1 Γιατί αυτό on, το combo, but in this sort of situation, όταν παίρνεις it could have Ivern, worked out βασίζεται great. πάντα σε έναν παίκτη όπου κάνει το έξτρα μου. Γιατί αυτός ο παίκτης είναι ο παίκτης που σαπορτάρεις. Είναι ο παίκτης που δίνει τις ασπίδες. Και εδώ δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε ο παίκτης που έπαιρνε τις ασπίδες. Εγώ είμαι ο Skewmond. Είναι τυχαίο που είμαι πάνω στο κεφάλι του Skewmond. Δεν έχει παίξει άσχημα ο Skew. Εντάξει, έκανε μια μαλακία και η μαλακία έδωσε το kill πάνω στον Zakilov. Αλλά δεν έχει παίξει άσχημα ο Skewmond. But the early game pathing was good, which has been one of his biggest criticisms. I'm looking more towards that Silas for caps. That for us didn't really hit the Λοιπόν, θέλω Game 5. Θέλω Game 5. Οκ, πάμε να αλλάξουμε draft. Πάμε να φέρουμε τα καλά picks μέσα, πάμε να φέρουμε τα pocket picks. Βλέπετε το draft εδώ. Οκ, στο top lane έχουμε ακόμα Sion, έχουμε Ornn. Do you want to say success for TS? Kled. Τα AD carries φαίνονται pinched. Οκ, τα AD carries έχουν χάσει τα πιο priority picks τους. Και να πω κάτι, μου φαίνεται περίεργο ότι δεν έχουμε δει καθόλου Jinx και Zeri. Η Jinx και η Zeri, ειδικά η Zeri, έκανε run τα best of 5 στο LCK. Ακόμα και οι G2 έχουν παίξει Zeri με πολύ καλά αποτελέσματα. Αλλά η Zeri αυτή τη στιγμή είναι εκτός. Μου κάνει εντύπωση ότι και Jinx και Zeri και Smolder έχουν πέσει τόσο σε πράιο. Πιστεύω ότι υπάρχουν drafts που μπορούν να παιχτούν. So we're going to see a different plan in this 4th game of Fearless, which sometimes I think shouldn't you be on the red side for that one? I like the swap, but I feel like for me Το αστείο είναι ότι αν πάμε Game 5, οι top esports θέλουν blue side, οι G2 θέλουν red side, οπότε τα sides θα μείνουν ίδια για πάντα. Κερδίσαμε. Όχι. Got fucked. Okay, we got fucked. Surely.
Και εδώ, δείτε εδώ, ότι τους πιάνουν όλους, μπαίνουν ευθεία να σκοτώσουν έναν και πόσο ώρα τους παίρνει να πέσει κάτω ο Hwei. Και ενώ ο Hwei πέφτει, ο 369 είναι full HP, παίρνει reset στο ult και μετά με το reset απλά μπορεί να πάει ευθεία. Είναι αστείο ότι εδώ στο 369 περιμένει και δεν παίρνει το kill κατευθείαν. Ποιοι παίζουν ξύλο. Ποιοι έχουν μείνει μέσα στο ξύλο. Θα δούμε, η G2 έχει side selection. Μπορεί να έχει σκεφτεί κάτι πιο δημιουργικό. Οκ, κάτι λίγο πιο δημιουργικό. Γιατί μαγειρεύει, βγάζει διαφορετικά picks. Είναι η ομάδα που όντως τολμάει με τα διαφορετικά picks. Τι σκηνάρα είναι αυτή στο κουκό. Αυτός είναι ο Γκάρεν. Ο Ντάριους. Τι σκηνάρες είναι αυτές. Καλή look. Πάου. Με πάντα. Πάντα. Παιδιά, να υπενθυμίσω, Σαρούλη, by the way, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow. Αν δεν έχετε κάνει follow στο stream ή sub στο YouTube, μπορείτε πάντα να τα κάνετε αυτά για να βλέπετε όλα τα νέα για το Competitive League of Legends. Οκ, τα links είναι, το link του YouTube είναι στο chat. Το score είναι 1-2 για την ομάδα των Top Esports. Κερδίζει. Αλλά να υπενθυμίσω ότι όταν μπει το καινούριο map, ξαναλέω, ξεκινάει το event όπου θα κάνουμε. Θέλω να είστε λοκαρισμένοι γιατί μπαίνετε στο event και μόνο που παίζετε solo queue ή παίζετε normals ή ακόμα και arams νομίζω θα έχει μέσα, μπορείτε να διεκδικήσετε δώρα. Διεκδικείτε δώρα, παίρνετε συμμετοχή και μπορείτε να πάρετε full πραγματάκια από αυτό, να κάνουμε extra giveaway στο stream και στο τέλος ήταν ωραία φάση γιατί θα κάνουμε σαν community κάτι εναντίον άλλα communities για να τους κερδίσουμε. Θα είναι δύσκολο, αλλά μπορεί να είναι πιθανό. Αν θέλετε να μάθετε παραπάνω νέα για αυτό, τσεκάρετε το Discord μου, όπου θα ανέβουν τις επόμενες μέρες και θα δίνω ενημερώσεις. Γιατί, παιδιά, ξαναλέω, μπορείτε να πάρετε skins, κάψουλες, δώρα από τη Riot και οι πρώτες θέσεις δίνουν μια insane οθόνη που κάνει 1.000 ευρώ περίπου. Αλλά αυτό θα είναι για τους πιο σκληροτράχυλους. Έχει σημασία είναι USD, ναι, όχι, είναι με όποιο account θες να κάνεις sign up. Μπορείς να κάνεις sign up. Δηλαδή βγάζεις Vayne με ανίβια, βγάζεις Poppy με ανίβια. Το combo. Διαφημίσεις στο draft, έχουμε λίγο ακόμα χρόνο. Έχει κανείς Iron 4 account? Αυτές είναι οι ερωτήσεις. Alright guys, I just landed in China. Let's go. TFT μετράει. Τρίτο TFT. The fucking twat. Όχι ρε. Have you ever seen the Great Wall at night? Play the local way. Pay your way. Red Bull gives you wings. Πήγα να πω, αχ, να είχα ένα Red Bull τώρα θα βοηθούσε πολύ για να χαϊπάρω, αλλά δεν έχω Red Bull καρπούζι. Πού είναι τα Red Bulls καρπούζι? Πήγαινε με Peanut, τον θάψαμε. Πάει στρατό, δεν υπάρχει πια. Η καριέρα του είναι over. Εντάξει, καλή καριέρα όμως, ήταν δυνατή καριέρα. Okay. Είναι over, γιατί πάει στρατό, παιδιά. Μεγάλωσε, πρέπει να πάει στρατό και ο στρατός είναι 2 χρόνια στην Κορέα. Και όταν βγεις, έχεις μουσια και έχεις γεράσει λίγο παραπάνω και δεν μπορείς να ξαναπαίξεις εύκολα. Μάγκες! Είχα πει όποιος πάρει 10 kills του κάνω gift sub. Οκ, το είχα πει. Έχω 15! Έχω 15 kills!
Τι Ελνίρο παιχταρά μου, έλα να σου κάνω ένα gift sub. Έλα να σε χαρτώσω, λεβέντι μου. Ποιος σήμερα, μαλάκα. Πώς τους παίζω έτσι, ρε μπρο. Έχετε φάει όλοι γκάφ. Έχετε φάει όλοι. Οχ, παιδιά. Και μετά ο Stream Elements έχει 8. Είχα 16 πριν, φωτογραφία. Ο Stream Elements έχει 9. Stream Elements. Ο Stream Elements είναι tier 3. By the way, chat, είμαστε πάρα πολύ κοντά στο να πιάσουμε τα 100 unique subs για ένα ακόμα μήνα. Υπενθυμίζω για όποιον θέλει, είμαστε στα 95. Οπότε άλλα 5 subs και μας βοηθάει για έναν έξτρα μήνα να έχουμε 60-40 από το Twitch. Για όποιον θέλει να μην βλέπει ads, να γυρνάει το stream μπρος πίσω, να πάρει emotes, το badge του παγκοσμίου που τελειώνει σε λίγες μέρες. Δεν μπορείτε να πάρετε το badge του παγκοσμίου. Μπορεί να κάνει sub στο stream, βοηθάει πάρα πολύ αν θέλετε πάντα. Okay. Αν θέλετε πάντα. Είμαστε 5 μακριά. Thank you! Δες εδώ φίλε πόσο ξύλο παίζουνε. Δεν βλέπω τίποτα. Sadness πάει πίσω ρε, μια χαρά, αφού σε μένα πάει πίσω στο PC μου. Μόλις μπαίνω. Κάτι έχεις χαλάσει εσύ. Πώς βγαίνει εμπόριο μου δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Πώς βλέπετε τα kills, δίπλα από το νεκροκεφαλή. Είναι τα kills. Έχω κάνει κόλλο όλη τη σειρά και την έπαιξα στοίχημα. Πρόβλημά σου. Οχ, draft ρε! Draft! Ω, G2 στο blue! G2 στο blue! Βασίλη! Και καλός πολίτης, boy, γάμω το στρατό. Τσάρβαν! Seems to be the pick that G2 want to get their hands on. Ναι. With the Jarvan ban taken away, heavily suggests to me that that is their priority. Question is, will Top Esports look to remove it with the Aatrox gone as well? Όρντε, ναι, πάνε για Sion ξεκάθαρα. Mordekaiser is screaming. Πάνε για Sion ξεκάθαρα τώρα που δεν έχει counters. Και αν μπανάρουνε Sion... Looking at those mega tanks, Sion the premier one. Will TES be okay giving it over and looking for... Και έχουν μπανάρει και την Aurora. Μετά θα μείνει τα Λίγια open. Sion, το μπανάρουνε. Τα Λίγια first pick, ναι. Παιδιά, υπάρχει γωνία για τρελό Ζαγιαρακάν εδώ. Για τρελό Ζαγιαρακάν. Το θέμα είναι ποιος. Το σκέφτονται. Όντως το σκέφτονται. Δεν είναι Draven. What? Πήγαμε blue side για να πάρουμε first pick Draven. Πήγαμε blue side για first pick Draven. Κάτσε ρε φίλε το Draven, το βγάζει σαν απάντηση. I really do love the Ziggs response though. It's a very safe, good wave clear. I would prefer the... Okay, I'm a little surprised to see them shift in this direction just because I felt like Ziggs... Παιδιά, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Να το Ζαγιαρακάν που λέγαμε, θα το πάρουνε. Είναι ωραία το χέρι του Θεού για Nautilus. Okay, είναι η Nautilus ή χέρι του Θεού. Αν το παίξεις. Και πρέπει να πάρει... Πόπι! Πόπι τα λίγια, πόπι τα λίγια, πόπι τα λίγια. Πόπι τα λίγια. Don't even think about it. Όχι. Η pop είναι open. Η pop είναι open. Η pop είναι open. Παίρνουμε Νίκο. Παίρνουμε Νίκο. Ο Dylan Falco μαγειρεύει. Ρε μάγκες μου, αν πάρουνε Vice στο 3, πώς παίζουμε. Ωραία, Poppy, πήραμε Poppy. Οκ, τουλάχιστον πήραμε την Poppy, παιδιά. Γιατί αυτό τρόμαξα για λίγο. Και τρόμαξα για λίγο. Πρέπει να πάρεις Poppy. Ωραία, αν πάρεις Τζουάν είναι Poppy Jungle. Vi vs Draven τον καπάρει. Και γι' αυτό ο Draven δεν είναι blind pick. Γιατί θες να δεις κάποια picks και μετά παίρνεις. Το να φύρει
Ακουστικό. Όχι, είναι ακουστικό. Είναι flex, παιδιά. Το pop είναι flex ακόμα. Είναι flex. Alright. Question is now, mid lane I guess becomes the focus as Casio gets banned away from G2. A little surprised to see the Casio ban come through. Casio? I'm trying to think what that could mean. Τριστάνα. Όχι, αποκλείεται. Hello, Μαρία, καλημέρα, καλημέρα. Είναι ακόμα καλημέρα, by the way. Έβαλα όλα τα λεφτά μου στο G2. Είσαι έτοιμη να ζήσεις σε χαρτόκουτο για τις επόμενες μέρες σου. Γιατί αυτά που βλέπουμε τρομάζουν. Για θα μπουν διαφημίσεις, no worries, θα μπουνε. The thing is, if top esports do lock in Talia, G2 still have LeBlanc. So they might be waiting for the Talia or the LeBlanc ban on the side of top esports. Ισχύει αυτό. Okay, so there's the Talia ban. But then it brings to the question this idea of LeBlanc. I don't love Poppy LeBlanc. Ωραία, το mid έχει πιντσαριστεί πάρα πολύ. Σάιλα, Σακάλι, Γιόνε είναι εκτός. Γιάννα, Άννη, Ορόρα. Το mid είναι πάρα πολύ down. Και ο Γκάλιο είναι εκτός. Maybe. Ανίβια time. Yorick. Ωραία, θα πάρω το Victor. Θα πάρω αργό mid lane. I was just thinking to myself, is Victor, does it make sense here? I feel like it's a little slow for both sides, but with the mid lane pool going the direction that it has, it feels like that's just kind of one of the best options that you have. Τι άλλο control mage μπορείς να παίξεις, ρε Caps? Τι άλλο έχεις βγάλει στην καριέρα σου? LeBlanc σε αυτά τα picks δεν παίζεις. Σε παρακαλώ μην πάρεις LeBlanc εδώ. Syndra. Syndra, το πήρε τώρα, δεν το πήρε πριν. Οκ, το πήρε τώρα, δεν το πήρε πριν, θα το κάνει αυτό. Λογικά εδώ... Ναρ. Το tier list του 369 λέει Ναρ, αλλά έχουμε δει ελάχιστο Ναρ στο παγκόσμιο. Ελάχιστο. This champion with no dashes to its name, it puts a lot of extra emphasis on the mid lane matchup here because either of them could be prime gank targets. Παιδιά, αν πάει Game 5, ο 3-6-9 δεν έχει να παίξει. Οκ, τα picks του έχουν τελειώσει με κάποια bans. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Prediction. Game 3, 4. G2, Top Esports. Φύγαμε! Οκ, φύγαμε. Ένα ακόμα prediction. Έχουμε πάρει την Νίκο στο support τη φορά για να δώσουμε παραπάνω lane presence στον Draven. Αυτός ο Draven πρέπει να κάνει cash out. Το engage που έχουν πάνω του είναι να φύρει μαζί με Rakan και κανένα flank από τον R. Το οποίο μπορεί να δημιουργήσει μεγάλες ευκαιρίες. Αλλά και οι G2 έχουν πάρει τον Ornn που τους δίνει πάντα engage μέσα στα fights. Poppy για να κάνει counter τα dash, όπως και το dash της να φύρει και του Rakan που μπορούν να μπουν στο backline όπως είπαμε. Και Syndra, παιδιά. Syndra στο scale, ένα πολύ καλό δολοφονικό scaling pick. Τα predictions έχουν πάει mental. Τα predictions έχουν πάει mental για τους G2. Κάποιοι δίνουν όλα τα λεφτά τους. Είναι η πρίκα που έχουν βγάλει τόσο καιρό, παιδιά. Μπορεί να χαθεί η πρίκα σας. Φύγαμε. Είναι η ώρα. Θα πάμε Game 5 ή θα τελειώσουμε λίγο νωρίς και σήμερα? Ο χρόνος θα δείξει. Τα giveaways κλείνουν, ανοίγουν μετά όπως πάντα. Φύγαμε. I mean, so one way to look at this comp from top esports is that Mega Gnar. We haven't really seen it much. Δεν έχουμε δει σχεδόν καθόλου Gnar. Καθόλου Gnar, παιδιά. Οι διαφημίσεις έχουν παιχτεί. Αν το game δεν πάει στο 50, είμαστε safe. The Victor combo on top of that, the layering of the feathers.
Semis, group stage, quarters, top 8. Ξέρεις κάτι, δεν έχουν σταματήσει στο... Έχουν σταματήσει. Θέλω να δω πάρα πολύ Game 5 στο Fearless, ειδικά σε αυτό το μέτα που παίζουμε. Φτιάχτηκε για Game 5. Εκεί είναι όλη η παράνοια, εκεί είναι όλα τα spicy picks. Και μας το έχουν στερήσει μέχρι τώρα 2 φορές. 1-3-1 και 1-3-0. We already see an early level 1 evade, and it seems like Han Sama is being moved up to the top side of the map. Yeah, as we're looking for. Ο Hans είναι jungler. Καλός, καλός. Chris 7, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 2 μήνες, boy. Thank you. Thank you. Καλώς ήρθες στην παρέα μας για δεύτερο μήνα. Thanks για το Prime. Με τη δύναμη του Prime μπορούν να πάρουν το game. Καλό invade, ok, δυνατό invade. Γιατί, λοιπόν, chat, αυτό για ποιο λόγο γίνεται. Ok, για να καταλάβετε τι γίνεται τώρα. Okay. Αυτό λέγεται ότι φορσάρω τον jungler να παίξει vertical jungling. Με την Poppy να κάνει invade στο top side, η Naafiri αναγκαστικά καθαρίζει το δικό της bot side και το αντίπαλο bot side. Αν και τώρα πηγαίνει για ένα περίεργο play, δεν ξέρω τι κάνει η Naafiri. Και αυτό γίνεται ως το Draven να μπορεί να παίξει καθαρό 1v1. Η Naafiri για κάποιο λόγο ανεβαίνει πάνω και δεν θέλει να παίξει το vertical. Θα το πάρει αυτό, είναι δικό της με το smite. Αλλά χάνει πάρα πολύ χρόνο, ok. Πρέπει να θυμηθούμε ότι έχει χάσει 2 camps και αν ο Skewmon παίξει τώρα full clear, ο Kanavi πάλι αναγκασμένος να παίξει από την άλλη είναι. Θα κάνει πέρμα invades. Θα ζήσει μέσα στο jungle της Poppy χωρίς με smite. Broken blade. Broken legs. Εντάξει, δεν χρειάζεται να φλασάρει. Μπορεί να φύγει μακριά. Περίεργο move, ok. Περίεργο move. Δεν είναι κακό. Αυτό λοιπόν. Παίρνει το level 3, αλλά έχει smite το Skewmon. Αυτό εγώ πιστεύω ότι μας συμφέρει. Low key μας συμφέρει. Το stun δεν πετυχαίνει. Είναι λίγο άσχημο αυτό. Γιατί η Poppy λειτουργεί καλύτερα με low resources. Ώστε δεν παίρνει kill είναι εντάξει. Λάμπρο, τι κάνεις φίλε μου, είμαστε στο stage του παγκοσμίου. Μην γίνεσαι minion. Ωραία, και τώρα η Poppy ανεβαίνει πάνω. Και τώρα η Poppy πάει να πάρει τα buff της πάνω. Σας λέω, not bad, not bad. Μπορεί να φαίνεται κακό, αλλά δεν είναι όσο κακό όσο πιστεύετε. Ο Hans γιατί δεν είναι 100 CS πάνω, τι γίνεται. Hans, talk to me man, γιατί δεν έχουμε 100 CS πάνω. Το ότι βάζετε ελληνικές σημαίες στη γερμανική ομάδα επειδή έχει έναν τι να πω. Τι να βάζουμε φίλε μου κινέζικες. Παίζει Έλληνας, εννοείται ότι θα βάζουμε ελληνικές σημαίες. What do you mean? Παιδιά, δεν είναι κακό αυτό που γίνεται στο jungle. Σας λέω, don't worry, είναι Poppy. Okay, είναι Poppy. Τα count της είναι up, τα 2. Counter jungle ήδη έχει ξεκινήσει. Όταν κάνουν και 2 full clear κοντά θα είναι. Αν πάρει τα Raptors είμαστε πένα. Τα πήρε. Είναι Naafiri versus Poppy. Η Poppy λειτουργεί καλύτερα με λιγότερα resources. Η Naafiri τώρα το κυνηγάει. Η Naafiri είναι αυτή που έχει το ζόρι να βγάλει το extra pressure, να βγάλει το extra gold. Η Poppy είναι άνετη. Στον Έλληνας, η Νίκο. Ωραία, ο Hans πήρε μερικά stacks for free. Είναι στα 113 stacks. Ακόμα και τώρα να πάρει cash out είναι γρήγορο για να βγάλει το πρώτο του component όπως BF. Αλλά έχουμε δει πάρα πολλά διαφορετικά αντικείμενα από τους Dravens. Ο καθένας έχει το δικό του build. Για παράδειγμα, ο Doggo πήγαινε με experimental hexblade δεύτερο, το οποίο είναι mud. Ζώνη, όλα τα VODs είναι ανεβασμένα και στο Twitch και στο YouTube συγκεκριμένα. Οπότε μπορείτε να τα δείτε όπου θέλετε, αν δεν τα δείτε live. Θες να κάνει το back-to-back και η T1. Όχι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Για T1 αύριο, παιδιά, σήμερα έχουμε μεγάλη G2. Οκ, είναι πιεστικό αυτό το game. Ωραία, εδώ πρέπει να πάρει τα Raptors. Τα πήρε, τα πήρε.
Αν του πάρει τα golems, καλή κίνηση από τον Κανάβη. Παίζει πάρα πολύ επιθετικά. Οκ, βουτάει συνέχεια, βουτάει συνέχεια. Αν πεθάνει ο Hans πριν το cash out, πεθαίνουν και οι ελπίδες μέσα μου. Μία-μία. I'm not afraid to fight him in the enemy jungle, and maybe I can put him in an uncomfortable spot. And to be honest, I feel Skewmon is quite uncomfortable. Παιδιά, με τα stacks που έχει, θέλω να καταλάβετε ότι αν πάρει kill το... Excuse me? What? He wanted to flash ulti. Hello! Hello! 369, son! Maybe it was like no Fig! I mean, I was in middle school once. I remember you flinch. Δεν είχε ανεβάσει το ultimate. Τι έγινε? Ήθελε να κάνει flash ulti, αλλά δεν έκανε ulti. Dive him! Dive στο top! Free reset! Free gold για τον Draven. Το τσάρ είναι Ιαπωνέζικο. We can meme about it. But if in the next 5 minutes he goes down, that's really going to hurt because he's been pretty comfortable despite laning against the Draven. Πριν καλά έπαιξε, ο 369 έχει καλό series, αλλά ελπίζουμε στα defeats να τσοουκάρει. Εδώ στο cash out παίρνει όσο λέει στο εικονίδιο επί 2,5. Είναι λίγο mad. Επί 2,5 δεν είναι επί 2. Δεν θυμάμαι, το αλλάζουν συχνά ρε φίλε. Γενικά ό,τι πειράζουν στον Draven είναι το passive του. Είναι... Ο Caps θα παίξει σήμερα. Ο Caps είναι λίγο πιο inactive. Λοιπόν, παιδιά, είναι 25-2, είναι 25-2. Εντάξει, το έχουν κάνει επί 2. Okay, οπότε ό,τι βλέπουμε το πολλαπλασιάζουμε επί 2 συν 25 gold. Καλά είναι, θα πάρει 400 gold. Παλιά ήταν επί 2,5. Αλλά γενικά όταν νερφάρουν τον Draven χτυπάνε πάντα το passive. Παίζουν πάλι για Voids. Είναι ακριβώς το ίδιο που έγινε και στο προηγούμενο game. Ότι τα Voids πρέπει να είναι πράιο. Καλό το root από το Λάμπρο και πρέπει να τον βοηθήσουν για να φύγει μακριά. Η Ναφίρη δεν τρώει το stun, αλλά τώρα δεν έχει και spells. Που σημαίνει ότι οι G2 μπορούν να πάνε λίγο πιο επιθετικά. Ο Hans, άμα πάρει το reset, είναι πάρα πολλά gold. Hans πετάει, σκοτώνει, συν 400 gold για τον Draven που παίρνει 700 μαζί με το kill. Η διαφορά μειώνεται και ο Broken Blade τρέχει σαν θεριό μαζί με το Λάμπρο για να πιάσουν το σκυλί. Αν και το σκυλί μπορεί να φύγει, το μεγάλο cash out του Draven βοηθάει την G2 να πάει even στο gold, ενώ η διαφορά ήταν 700-800 για την Top Esports. Μεγάλο kill. Πάρα πολύ μεγάλο kill. Ο Caps θα κάνει TP, θα πάρει με τα πόδια. Θα χάσουν μπόλικα. Έχουν χάσει μπόλικα plates ήδη. Ο Broken Blade μένει πίσω, αλλά ο Broken Blade παίζει πάλι με φθηνό build, ενώ ο Draven πάει Yuntal Wild Arrows. Άρα πάμε για crit, δεν πάμε για το Bruiser. Ναι, πήγε πάρα πολύ μπροστά εδώ η Ναφίρη, παιδιά. Χάνει το W και επειδή χάνει το W κάνει flash. Κάνουν chain CC τον Hank και εδώ ο Hank δεν μπορεί να κάνει dash όσο κρέμας πιάνεται. Αλλά ο Λάμπρος εδώ πρέπει να κάνει flash παρά λίγο να πεθάνει. Είναι level 4, πρέπει να προσέχει. Η διαφορά σε αυτά τα levels είναι τεράστια. Είναι level 4 και ο αντίπαλός είναι level 8 και 7. Του περνάνε πάρα πολύ damage. By καταλαβαίνετε τι εννοούσα όταν λέγα ότι για την Poppy το game δεν είναι άσχημο. Γιατί η Ναφίρη με το πόσο έχει τρέξει το map, έχει χάσει resources. Και η Poppy καταφέρνει απλά να είναι κοντά ή να είναι even. Θα πάρει το Scuttle, μπορεί να ξεκινήσει δράκο, πηγαίνει G2 στο δράκο, Hans άμα πιάνει λίγα ακόμα τσεκουράκια. Κοίτα, ο Draven παίζει hyper carry. Οπότε αυτό είναι δύσκολο. Αυτό το build εγώ θα το χαρακτηρίσω σαν δύσκολο Draven build. Γιατί δύσκολο? Γιατί πρέπει να παίζεις σε πολύ close range, να πιάνεις τα τσεκούρια σου και δεν έχεις item που σε βέτε, δεν έχεις Bloodthirster για να σου δώσει το heal. Δεν έχεις Ghost Blade για να πάρεις movement speed. Είναι πάρα πολύ risky build.
Καλό trade από τον Κρέμα, εδώ έχει και το wave μπροστά του. Ο Caps μπορεί να κάνει reset, αλλά δεν έχει teleport. Διόδια. Και άλλα διόδια με 3 voids. Leverage the strength of that Draven. Love that you highlighted. That 700 gold in the fight might have been a pickaxe. Instead, it's the full item completion, which really does make all the difference in terms of whether or not TES can approach. Οκ. Πολύ σημαντικό play αυτό, γιατί ο Τζάκιλοφ είναι 1000 gold πίσω και τώρα στερείται το wave. Καλό root. Αλλά instant cleanse από τον Τζάκιλοφ και teleport. Wait! Φέρανε κάτω τον Nar. Νιώθω πως αυτό το play είναι πολύ πιο καλό από ό,τι φαίνεται. Γιατί... Του πήρε το ulti. Του πήρε το ulti. Και όχι μόνο το ulti, είναι tempo reset. Ο Ornn παίρνει flip plate. Γιατί ο άλλος τώρα πάει recall. Και δείτε ο Victor ανεβαίνει. Μέχρι να ανέβει ο Victor θα το πάρει το play το Ornn 100%. Κάνεις reset, έχεις καλό wave state σε κάθε lane. Η G2 είναι σε full καλό σημείο. Γιατί το mid θα πουσάρει. Το top είναι πουσαρισμένο. Το bot είναι σε καλό σημείο για να κάνει recall. Αν και... Hansama 100 stacks. Μπορούν να σκοτώσουν τον Hank, δεν έχει spells. Αν κάνει εδώ ulti, ο Λαμπρόφ μπορούν να πάρουν το kill. Στον Hank, στον Hank, στον Hank. Το έχουμε λούσει λίγο. Το έχουμε λούσει λίγο, μπαίνουν μέσα, πιάνουν και τους δύο παίκτες και μετά κάνουν dash. Πυρό! Πώς το λούσεις αυτό! Γιατί δεν το στείλαμε κατευθείαν με ultimate Nico? Πήρανε 2 kills. Πήρανε 2 kills, μείον 50 stacks για τον Draven και το kill ήταν free. Γιατί ο Hank είχε κάνει τα dash του και η pop ήταν πάνω του. Όχι! Join it. Ήτανε greedy, ήτανε πολύ greedy play. Οπότε πώς παίχτηκε. Μπορούσαν να πάνε για το πρώτο guarantee kill, η pop ήταν λίγο μακριά, αλλά και τον Nico Draven πρέπει να τα κερδίζει αυτά. Anyway, BF. Όπα, Caps. Αν το stun φύγει πάνω στο W, ο Caps έχει θέμα. Δεν μπορεί να κάνει και κάτι. Δεν μπορεί να κάνει και κάτι. Βέβαια κάνουμε teleport πίσω από την πλάτη του. Το stun πετυχαίνει. Wait, αυτό το stun είναι clean, είναι mad. Ο Broken Blade κάνει flash, πετυχαίνει το κρυάρι και μπορεί να πάρει ένα kill. Και αυτό σημαίνει ταουεράκι στο bot lane. Στο τέλος οι ομάδες το παίζουν το fight. Ο Broken Blade μπορεί να κλείσει δρόμους και ο Broken Blade μπορεί να πάρει το tower. Είναι πρώτο tower στο παιχνίδι. Οπότε το point πηγαίνει στη G2 και τώρα θέλουν να πάρουν τις μπότες. Βέβαια κάποιος να πάει top και είμαστε ok, παιδιά. Δεν μπορεί να πάρει πολλά plates ο Cream. Ok, δεν μπορεί να πάρει πολλά. Είναι Victor χωρίς items. Το tower πέφτει σε slow motion. Is going to determine the feats or the next objective for G2. They are very close to getting them. Top side here is kind of καλό trade. Με το πώς πήγε το fight στο bot, αυτό το trade είναι ακουστικό. Παρ' όλα αυτά ο Caps έχει μείνει πίσω. The victor getting some extra money in recompense for TES. Αγχωτικό game. Παιδιά, ο Draven είναι δυνατός όμως. Okay, μην ξεχνάμε ότι ο Draven είναι δυνατός. Το μόνο που έκανε το last fight είναι να δώσει kills σε μία πεινασμένη Ναφίρι. Okay, η Ναφίρι θα έχει πάρα πολύ value στο late game. Αν ο Draven πάει λίγο πιο defensive από εδώ και πέρα, η Ναφίρι παλεύεται. Μιλάμε για πάρα πολύ high base damage, πάρα πολύ high healing και έχεις και μία Poppy να σε πιλάρει. Αν η Poppy πιλάρει σωστά, ο Rakan δεν μπορεί να φτάσει πίσω. Η Ναφίρι δεν μπορεί να φτάσει πίσω. Caps θέλουμε stacks, boy. By the way, σήμερα περίμενα ότι ο Caps θα είναι αυτός που θα κάνει τη θετική διαφορά. Okay, τη θετική διαφορά για την ομάδα της G2, αλλά ο Caps είναι αυτός που υποφέρει παραπάνω. Herald. Okay, Herald για bot tower, το οποίο μπορεί να μεταφραστεί σε επόμενο tower με extra gold και παραπάνω πίεση, ειδικά τώρα που έχει δράκο, μπορείς να το σπονάρεις και να τρέξεις κάποιο lane.
Το δίνουνε, αλλά δεν σπονάρουν το Herald. Παίζουν πιο αργά. Αν τσεκάρουμε λίγο, η Poppy μας είναι πάνω. Είναι στο blue buff. Πόση ώρα μένει αυτό εκεί, ρε? Καλά. Ωραία, θέλουμε late game, chat. Μπορεί να φαίνεται λίγο counterintuitive, αλλά θέλουμε late game. Και όταν λέω late game, εννοώ 3 items και upgrades. Οκ. Και εκεί με 3 items, 3,5 items που οι άλλοι ακόμα δεν έχουν φτάσει στα mad power spike τους, τους φαϊτάρουμε. Ρε, παίζεται, είναι G2 game. Οκ, με τον draft και το πώς πηγαίνει το παιχνίδι είναι G2 game. Εδώ 369 πρέπει να είναι dead, δεν έχει flash. Τον κάρουνε one shot πριν έρθει το teleport. Είναι dead, έτσι. Caps με άγχωσες. Αλλά ήταν teleport για teleport και kill για την G2. Καλό. Καλό. Οκ, και η Syndra μπορεί να πάρει stacks. Με άγχωσε πάρα πολύ με το ρο, αλλά τα είχε όλα υπολογισμένα. Το ότι ο Victor έρχεται bot δεν δημιουργεί κάποιο μεγάλο κενό, μια μαύρη τρύπα στο top lane που χάνονται CS. Αντιθέτως μπορεί να πιάσει στο top lane. Τα minions. Ναι, ο BB έχασε την ulti με άγχος, γι' αυτό όλοι μαχώνουνε. Γιατί παίζουν να φύρει, είναι ένα champion που φαρμάρει καλά, καλό early game και έχει access στο backlane με το ulti της. Παρ' όλα αυτά σε games όπου δεν ρολάρει πάρα πολύ η ομάδα, η Ναφύρη συνήθως μένει μόνη της και στραγκλάρει. Για carry junglers είναι καλό pick όπως ο Κανάβη. Αλλά σε αυτό το draft αντικειμενικά δεν πρέπει να δουλέψει η Ναφύρη. Έχει πάρα πολλά stop. Αλλά είναι ο Κανάβη. Jackie Love, σε βάρεσα, φίλε μου, γιατί με βαράσεις εσύ? Ο Draven έχει Infinity back. Ο Draven πρέπει να πάει back soon και να πάρει το Infinity. This minion wave should in theory be enough to get it for him. Wait, did he actually get that cannon minion? I'm going to say yes. I'm going to have to say yes as well. All right, he's going back to base, so I'm going to assume that he did. Empowered recall, and we should see the Infinity Edge now. Πόσα stacks? 200. That's a big spike for the Draven. 200 stacks, παιδιά. Ο Draven έχει 200 stacks. Κάποιος να τον χαρτώσει. Το death του, ακούστε με λίγο, το death του δεν ήταν κακό. Ήταν μόλις 50 stacks, ήταν 100 gold. Οκ, close. Feather Storm αναγκαστικό. Αλλά αυτό σημαίνει πως τώρα είναι ανοιχτός για να φάει κάποιο trade από τον Hansaman. Ο Hansaman κάνει auto ulti πάνω στον αντίπαλό του, τον σκοτώνει. Οκ, πρέπει να θυμηθούμε ότι η ulti Draven κάνει execute όσο damage έχει στα stacks. Δηλαδή έχω 200 stacks, κάνω 200 damage execute. Very decisive around which one he uses his ulti in response to, as G2 will be gunning for Jackie Love in these fights. Yeah, and Broken Blade with the massive armor stacking here, so Jackie's going into very early armor penetration for himself. G2, I like this move with the Rift Herald. They have extra pressure towards mid. Oh, nice combo! Κανάβι χάνει το μισό του HP. Crash, down, tower dead. Αλλά είναι μόλις ένα. Οκ, το καλύτερο μπορούσε να κάνεις. Εντάξει, καλό. Και βλέπουμε την μανία που βγάζει ο Caps πάνω στον Jackie Love. Hank και το ultimate, παιδιά, τους έχουν βάλει με την πλάτη στον τοίχο. Ο Hank και το quickness για να φύγει μακριά, όσο ο Caps μπορεί να κάνει poke και να πάρει το μισό HP του Jackie Love. Ο Λαμπρόφ είναι low, πρέπει να φύγει. Ο Λαμπρόφ είναι low, βέβαια, ναι, χάνουν minions στο bot lane. Καλό ήταν κάποιος να πάει να το πάρει γρήγορα. Να θυμηθούμε ότι η Syndra παίρνει stacks και από τα levels που παίρνει και σε λίγο και το 2 item spike. Με αυτό το 2 item spike έχει συνεχόμενο movement speed και μπορεί να παίξει λίγο πιο ελουρικά τα fights. Οκ, να τρέχει μέσα σε αυτά και να μην τον πιάνουν με τα knockups, με το να φύριξε να στοχεί τα Qs. Τι γίνεται με το Vision? Παιδιά, οι τόποι είναι καλοί, αλλά οι G2 σήμερα απαντάνε. Τι βγάζει ο BB? Ο BB για κάποιο λόγο πηγαίνει περίεργο build. Περίεργο build. Zero wave clear, αλλά έζησε, παιδιά, κάνουμε άτακαν. Οκ, ο Hank είναι στο center, δεν έχει quickness. Το Poppy Hammer μετά θα πέσει κάτω. Το Smite μπορεί να πάει στην Αφήνη με 7 HP μόλις και ο Orn μπορεί να πετύχει το Horn, αλλά συγχώνει 3 άτομα στον αέρα, είναι μόνος. Πέφτουν 2 άτομα κάτω, τι κάνουν οι G2? Γιατί? Γιατί να φορσάρουν άτακαν?
G2 losing so damn much. Yeah, G2 Bro, είδανε το όνειρο. crashing down as Otacon is stolen and they are killed in retreat. Γιατί να κάνουν Atacon? Ο Draven σου έχει 250 stacks. Καταλαβαίνω δεν είχε ulti ο Rakan ρε φίλε, αλλά πάλι έχουνε Victor. Victor. 7 HP με το Atacon και τώρα χάρουνε Atacon, 3 kills, Draco και Tower στο μη. Fuck! Τι έγινε ρε φίλε, θέλω να δω πως πέθανε ο Skew. Ο Skew, η ulti του κόπηκε από το ulti Victor. Η ulti του κόπηκε από τον Victor. Πέθανε από τον Victor. Το objective έμεινε 7 HP, πάρα πολύ close. Ρε φίλε, δεν το ξεκινάς έτσι το objective το ρημάδι. Δώστε το, Draven. Draven cash out, μεγάλο cash out. Το gold είναι πάλι κοντά. Το gold είναι πάλι full κοντά, παιδιά. Ο Draven πήρε 500 extra gold, 800 gold με το kill. 800 gold. Παιδιά, no flame στον Skew, ok, ήταν team call. Έχασε το smite για 7 HP, δεν ήταν καν σκληρός χάσιμο smite. Το call ήταν κακό, το call ήταν κάκιστο, όχι κακό. Ήταν κάκιστο. Well, I think it's what Dracos was saying. The no ulti on Rakan is what I think they really wanted to exploit, which is why they weren't afraid of him being on the flank, but they just completely disrespected the damage that Cream can put down on a narrow choke point like that. Το Victor ulti κόβει τα channels. Οπότε αν κάνεις teleports, fiddlesticks ulti, poppy ulti, το κόβει. Top Esports, I will say they had a 2k gold lead. That's disappeared, but that's just because Hansama did cash in. Hansama's printing money. Κοίτα, ο Caps σε αυτό το game δεν έχει δικαιολογίες. Παίζει καλό pick στο draft, comfort pick για πολλούς mid laners, έχει βγάλει τα items του και μπορεί να κάνει join the fight. Οι δικαιολογίες σταματάνε. Λίγο irrelevant αυτό, λίγο irrelevant, απλά κάτι το reset. Αυτό που κάνει είναι παράνομο, by the way. Αυτό που κάνει ο 369 είναι παράνομο, αλλά ευτυχώς δεν μπορούν να πάρουν κάτι. Το παίζουν και οι δύο πολύ υπομονετικά. Το Meganar έχει σπάσει. Μπορείς να κάνεις re-engage τώρα με το ultimate του Ornn να περιμένεις. Ok, να περιμένεις, αλλά τα HP είναι λέω, παιδιά, ο Hansama παίζει χωρίς Bloodthirster. Κάνει 40 heal στη φάπα, ενώ μπορεί να κάνει 200. Θέλουν γρήγορα κάποιο sustain item στον Draven, κάτι να τον κάνει λίγο tanky, είναι πάρα πολύ squishy. Σε παρακαλώ, Λεβέντη μου, πάνε Bloodthirster τώρα. Bloodthirster. Top Esports pretty consistently in this series have just kind of been higher levels than G2, and it's because of how well they play through their side lanes, picking up what farm they can, but you look across the board. Έχει 3 items βέβαια. Έχει 3 items, είναι monster. Very close to level 14. Cream with a full level over his counterpart. Skew on 2 levels behind Kanavi, who's just been power farming on the Rift. Χαμό τον Kanavi, ρε φίλε, δείτε πόσο μπροστά είναι. Αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Μας πειράζει ότι όλοι είναι πίσω στα levels. Ο Hans ένα level πίσω, ο Caps ένα level πίσω, ο Broken Blade ένα level πίσω και ο Atacon προσφέρει σε αυτά τα levels γιατί έχουν 23-30 έχουν πάρει μπόλικο XP από εκεί. Και εμείς θέλουμε upgrades, θέλουμε τα levels που είπαμε. Όταν έρθουν τα upgrades, δίνεις Infinity Edge πάνω στον Draven. Οκ. Δίνεις, τι θα βγάλει μετά η Syndra, Void Staff, το Void Staff της Syndra. Έχεις πράγματα να δώσεις. Το build του BB με αγχώνει. Και αυτό. Frozen Heart σε Deadman's Play. Του κάνει upgrade, παιδιά. Έρχεται το πρώτο upgrade. Όχι, αγόραζε. Τι λέω, είναι 13. Πρέπει να πάρει XP. Είναι 13! Δώστε του XP, σας παρακαλώ. Δώστε του το wave. Για να κάνει upgrade. James. Λαμπρόβ James. Παιδιά, ο BB θα πάρει το 14 εδώ, ρε. Θα το πάρει, θα το πάρει.
Δεν το πήρε. Το XP είναι εναντίον της G2. Οκ, κάθε upgrade που παίρνει η Ornn αξίζει 1000 gold, έτσι. 1000 gold. Θα συμφωνήσω, σε αυτό το game μπορούσε να πάει Bloodthirster και όχι Lord Dominik's. Πού το πας? Ξαναπάρ' το, back up από την αρχή. Θέλει lifesteal, ρε, τουλάχιστον να βγάλει το 900 το lifesteal, okay, το 900. Ο Λαμπρόφ! Θέλει μανόκαπ. Έχουν πιάσει το σκύλο. Ο Λαμπρόφ παίζει πάρα πολύ μπροστά. Όσο ο Σκιούμον δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Φλασάρελα δεν μπορεί να σκοτώσει. Και τώρα είμαστε exposed. Μπαίνει μέσα ο Χανκ. Πιάνει τον Χαν Σάμα. Μπορεί να δώσει την τελευταία φάπα. Ούτε καν. Ούτε καν, παιδιά, ο Χανκ ζει. Πώς δεν σκοτώνουμε τίποτα εδώ! Πώς δεν πεθαίνει κανείς από αυτούς εδώ! Και μετά ο 369 πάει άγκρο. Φλασάρει μέσα από τα cooldowns. Ο Χανκ περιμένει στο side. Η φάπα μπορεί να είναι αρκετή. Μία ακόμα από τον 369. Και κάνει evolve. Και δεν πεθαίνει. Πώς δεν σκοτώνουνε τίποτα? Κάποιος να με εξηγήσει πώς δεν σκοτώνουνε τίποτα εδώ? Οκ, μπαίνεις μέσα. Πουμ, πού είναι τα spells? Ρε φίλε, αφού ο Caps κάνει κόμπο σε δύο και ο Skewmont πετάει αυτούς τους δύο μακριά. Δηλαδή, ο ένας στη μία, ο άλλος στην άλλη. Και μετά ο Skewmont φλάσερ μέσα, δεν πέτυχε κανέναν stun. 7.000 διαφορά. It's over. G2 then couldn't chase the rest of the fight. Top Esports played It's it over. patiently. They had a very nice re-engage, and you have to feel like that was the final fight of the series. A 6.5k goal lead for Top Esports, a Baron buff as well, another pick onto Labrov. Things are falling apart for G2. Ulti coming in from Kanavi. Goes intangible and Caps just gets cut Bro, down. what? Everything connecting the reset on Τι the κάνει ο Κανάβι, ρε? Holy smoke. Με δύο item μπορεί να το κάνει αυτό. Μπορεί. Είναι level 16. Είναι level 16. Οκ, είναι level 16. Μπορούν πάλι μέσα. Θέλουν τον κρέμα. Φανταστικό ήταν από τον κρέμα. Ο Draven δεν πήρε lifesteal. Πήρε steel caps. Κόβει το engage από το Hank, αλλά δέχεται back flank από τον Jackie Love, που τώρα θα καθαρίσει. Ο κρέμας τους τρέχει ακόμα, παιδιά. Αυτός ο Victor δεν πεθαίνει. Τρομερό performance. Τρομερός ο Cream σήμερα. Φανταστικό series. Απ' τα καλύτερά του είναι over, παιδιά. Η G2 είναι εκτός. Δύο δικά τους παιχνίδια και τα δύο τα χάνουνε. Ήταν φοβερός ο κρέμας. Ήταν φοβερός ο κρέμας. Έλα ρε φίλε, είναι χαζό. Γιατί ήταν κοντά, μπορούσαν να κερδίσουν. Οκ, μπορούσαν να κερδίσουν ρε φίλε, και τα δύο games ήταν winnable. Αλλά στο τέλος δεν έχει σημασία. Στο τέλος winnable είναι και την ομάδα που κερδίζει. Αι, αι, αι! Παιδιά, ο Caps σήμερα μπορεί να ήταν και Kadim Award. Ο Caps σήμερα low-key μπορεί να ήταν για Kadim Award. Δεν το πιστεύω ότι το λέω αυτό. Οκ, μπορεί. Παιδιά, έχουμε να κάνουμε giveaways τώρα, Έχουμε να κάνουμε giveaways. Πάρτε μέρος, γιατί τα giveaways θα ξεκινήσουν σε πάρα πολύ λίγο με τα interviews. Κρίμα, κρίμα, κρίμα. Καλή προσπάθεια. Οκ, καλή προσπάθεια. Δηλαδή δεν ήταν κακό series. Ξεκάθαρα η G2 είναι καλή ομάδα. Ξεκάθαρα.
Οκ, αλλά δυστυχώς υπάρχουν κενά που μερικές φορές δεν μπορείς να καλύψεις. Υπάρχουν κενά που δυστυχώς αυτά τα βιαστικά κόστο άτακαν call. Έχεις τον Draven σου που είναι τέρας ρε φίλε, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται, μπορείς να το παίξεις ήρεμα. Τσάτ, πώς νιώθετε? Τσάτ, πώς νιώθετε? They just take over a game. They are very solid when it comes to objective setups, how they approach the macro, and being able to find that success in these moments, and then letting the team fights come alive. And there was a couple of like individual players that really stepped up across the team when it came towards those fights, but every single time. Καλά, δεν παίζαμε με την πιο αδύναμη στο top 8. Ήτανε βατή. Βατή. Το πρόβλημα για μένα είναι ότι στον Άτακαν μπορούσαμε να κερδίσουμε. Δεν έχουμε άλλο Έλληνα, παιδιά. Ήταν ο Λαμπρόφ, ήταν ο τελευταίος των Μοϊκανών. Στον Άτακαν, με το play που έγινε, μπορούσαμε να κερδίσουμε αν δεν το φορσάραμε έτσι. Ο Draven ήταν παντοδύναμος. Παντοδύναμος. G2 did drop the ball a few times at some of these objectives as well. Well, it was a big talking point for us where we collectively just felt like the confidence that TS was showing, and that was something μας γάπαραν στα fights. Ήταν πολύ καλύτερα στα fights. Παιδιά, ο Σκιούμον δεν έπαιξε άσχημα σήμερα, μιλάμε ό,τι θέλουμε. Ο Σκιούμον σήμερα είχε μια χαρά performance. Είχε μια χαρά performance. We really didn't feel like it was up to par. Yeah, I mean, I just really felt like the Otacon in that final game exemplified that, because you're up gold, you're in a pretty good spot, and it doesn't feel like you should be flipping Otacon in that position unless you feel like you can't win a normal game from there. And to me, that μπορούσαν ρε φίλε, μπορούσαν. Θα μας πήγαιναν σε Game 5. Το draft στο Game 3 ήταν disgusting. Αυτό το game ήταν full winnable, το χάσαν καθαρά ομαδικά. Οι top esports έπαιξαν καλύτερη ομάδα. Σωστά engage. Υπολογισμένα play στα flanks δουλεμένα. Ναι, δώσανε kill στον Draven που ήταν μεγάλο λάθος που δώσανε kill στον Draven. Πάρα πολύ μεγάλο λάθος. And it's about trying to find those moments where you can have the experience on the international stage. And unfortunately today, there was parts where they just couldn't quite stand up. Πήγαινε Game 5, εγώ το πιστεύω, ήταν Game 5. Η μόνη ομάδα που είναι καλή από την Ευρώπη έχει έναν Flippa που παίζει 3 στα 10 games και ένα top. Ο Ρέκο τα έπαθε όλα. Είχαν καλύτερα fights. Ήταν better. I mean, they wanted to get out of Swiss and they did. We have to give them credit for that, for putting up a good fight here. But a matchup we were talking about so much coming into this was Kanavi versus Skumont. And Kanavi, he came out on top despite good moments out of Skumont. He is your Oppo player of the series. You set this up player of the week. And it panned out. Yeah, I mean, I just think he is the best early game jungler in the world. Είναι τρομερός δε φίλε Κανάβι. Εντάξει, σας έχω πει ο Κανάβι είναι νούμερο 1 για μένα. Ο Κανάβι είναι νούμερο 1 για μένα, ρε. Και το έδειξε με μια ομάδα όπου στράγκλαρε τον Τζάκιλοβ 2 στα 4 παιχνίδια να μένει πίσω άπρο gold. Τον 369 να κάνει καλά games αλλά να μην καπάρει και να έχει ο Broken Blade καλύτερο team fighting pick. Ο Κανάβι φίλε κλατσάρι. Πάλι κλατσάρι αυτό το παιδί. When it comes towards setting up his jungle path team, consistently you see throughout the series he was getting CS leads over Skumon, despite being more active in the lanes as well, and then bringing out picks like the Nefiri. Αλλά εδώ χάθηκε το game. Εδώ απλά δεν πας ατακάν. Δεν πας ατακάν ρε μπρο. Ο Λάμπρος έπαιξε, είχε αρκετά mistakes. Ειδικά στο πρώτο game πιάστηκε πολλές φορές. Εδώ πέρα το bot play, μην ξεχνάμε το bot play. Όπου δώσαμε double kill στην Αφήρη. Αν δεν δίναμε double στην Αφήρη και αντιθέτως πέραμε kills εκεί για τον Draven. Άλλαζε το game, μας βοηθούσε λίγο παραπάνω. Να το πούμε κι αυτό. Obviously the other big member that we really wanted to talk about, we had to talk about Kanavi versus COSTREAM. Αλλά ο Κρέμας, ναι αυτό, ο Κρέμας έπαιξε clean. Μπορώ να πω ότι ο Cream ήταν ο καλύτερος τους παίκτης σήμερα. Και αυτό λέει πολλά για το series. The winner interview goes to the victors, as it does. Iris is standing by with Jackie Love in our Verizon post-game interview with the translations provided. Τους κάνει G2 calls. Ο Μπίμπι μιλάει πάρα πολύ, αλλά και η ομάδα πρέπει να συμφωνήσει.
Είπανε πάμε Άτακαν, πήγανε Άτακαν. Όποιος πήγε Άτακαν ήταν mistake. Το έχουμε δει, ξέρουμε ότι ήταν mistake. Το βλέπουμε. Δηλαδή αυτή είναι η διαφορά. Ότι βλέπουμε ότι ήταν mistake. Αυτός ο Άτακαν είναι δολοφονικό, ρε. Είναι δολοφονικό objective. Είναι για να τραβάς τα μαλλιά σου. G2 δεν αλλάζει roster, μωρέ. Δεν έχεις να αλλάξεις κάτι. Ποιον θα αλλάξεις? Ο Σκιούμοντ έδειξε ότι μπορεί να παίξει σε παγκόσμιο. Ο Λαμπρόφ έδειξε ότι μπορεί να παίξει σε παγκόσμιο. Δεν ξέρω αν θες να αλλάξεις κάτι. Ο Χαν Σάμα έπαιξε τίμια, κρατάει τη θέση του. Στην Ευρώπη δεν έχεις καλύτερους παίκτες. Ένσακ, τα λέμε, boy, τα λέμε. For this game, we have been well prepared. So facing off against G2, if we just made less mistakes inside the game, I believe we got enough strength to get the victory. And I'd like to give the credits to my teammates as well. They really performed so good. Wolfenstein, δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Γιατί πολλές ομάδες έχουν ξεκινήσει ήδη. Οι G2 πρέπει να ξεκινήσουν από τώρα το pre-season τους. Το να ξανασπάσεις μεγάλο κομμάτι του κορμού back-to-back χρονιά μετά από σχετική επιτυχία. Ο Inspired ακούγεται, το καλείστε τώρα, μου φαίνεται λίγο δύσκολο. Αύριο θα πούμε, παιδιά, αύριο έχουμε και ματσάρα, Αύριο έχουμε ματσάρα, παίζει η ομαδάρα. Η AL με τους T1. Crazy. Αν αύριο δεν είναι 5 games, δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν θα δούμε ούτε ένα 5 game series σε αυτό το παγκόσμιο, ούτε ένα. Inspired καλύτερα μπορεί να πάνε G2. Υπάρχει περίπτωση, ναι. 9 αύριο, παιδιά, 9. Λοιπόν, έχετε πάρει μέρος στα giveaways. Πάρτε μέρος, κληρώνουμε, ok. Πάρτε μέρος, ξεκινάει η κλήρωση σιγά σιγά. Ο Νίρο ξεκινάει να κληρώνει. Τελείωσε, boys, τελείωσε. And opponents don't have really so many engaging skills. So to the late game, we can really use the team fights to win the game. And for that game, let's talk a little bit more about the team fight, especially for the Δεν μας ενδιαφέρει, φέρτε μου τους Ευρωπαίους να μιλήσουν. The casters have mentioned something about like LPL's Aatrox like always have the flashy plays. Could you share more about that? That was a sudden team fight. Άρα τώρα έχουμε top eSports εναντίον T1 EAL. Άρα αν περάσει η AL αύριο, έχουμε AL vs Top για το ποιος θα πάει τελικό και από κάτω Genji vs KT. Οκ, Κίνα vs Κορέα. Both of you are really good at this champion driven. Line mine είναι αρκετό το top 8. Είναι αρκετό το top 8. Especially for the early game. So for the last game, we definitely have a lot of pressure in terms of the bowling. Είτε το πάρουν Inspired. Ανάλογα τι ζητάει και ο Inspired, μωρέ. Οκ, είναι τι ζητάει και ο παίκτης για να έρθει εκεί. Ο Inspired μπορεί να θέλει να μείνει Αμερική. Ο Inspired μπορεί να θέλει να πάει Team Liquid. Κατάλαβες. In the early game, if this champion can't get a lot of advantage, it's not a very good champion. So I like to give credit to our top and jungler player. And I believe all the players, you guys really able to shine on stage. Καλά, η Team Liquid με το roster που φτιάχνουν του χρόνου. Λοιπόν, chat, clip it. Του χρόνου η Team Liquid θα είναι top 4 στο παγκόσμιο. Οκ, θα είναι αυτή η ομάδα που θα στηρίζουμε. Σε αυτό το stream, ίδια μέρα θα πανηγυρίζουμε για πρόκριση Team Liquid. Okay, true. Φαντάζομαι ότι οι T1 να χάσουνε, παιδιά. Ακούστε με λίγο. Οι στατιστικές λένε ότι οι T1 δεν είναι φαβορί. Παρόλα αυτά, έχουμε δει λίγα games από AEL που ήταν πολύ πεσμένοι κατά τη διάρκεια του LPL. Που σημαίνει ότι πια Anyone's Legend θα έρθει. Η T1 είναι η ίδια T1, okay. Η T1 παίζει το ίδιο παιχνίδι εδώ και 3 μήνες. Το ίδιο παιχνίδι. Οπότε ξέρουμε τι να περιμένουμε. Roster Liquid. Έπρεπε θέλω να πάρουν τον Quid που ήταν παιχταρά στο παγκόσμιο. Έχουν το καλύτερο bot lane στην Αμερική. Μπορεί και από την Ευρώπη. Gion μαζί με Core JJ. Ο Gion είναι το καλύτερο indicator για μένα. Είναι απλά παιχταράς. Οκ.
Και αν πάρουν. Και γενικά θα ρίξουν λεφτά, okay, θα ρίξουν πάρα πολλά λεφτά. Και αν πάρουν τον Inspired, θα φέρουν τον καλύτερο Κορεάτη top laner που μπορούν. Αυτό είναι το roster που σκέφτεται. Οπότε έχεις Inspired Quid, Mad Carry, το καλύτερο AD Carry στο δυτικό κόσμο, το πιο έμπειρο support και η Κορεάτη top laner. Θα είναι απίστευτο roster. Αν δουλέψει. Αλλά το θέμα είναι τι θα κλείσουν, okay, δεν ξέρεις τι θα κλείσουν. I think I just got like outclassed by my opponent, to be completely honest. And yeah, I mean, just like how you cannot really afford like playing bad early games against this team, especially top esports. And yeah, like if you have a really strong early game pick like Draven, and you start falling behind with my mistake on the invade, then the game becomes really hard. And we sadly were really able to snowball this kind of game, so I'm not really surprised. And yeah, I mean, I just played pretty poorly this game. It is the first time that you have to go up in such a high stakes match against a jungler Είναι sad, ρε like φίλε, ο Gaddafi καημένος, as είναι well, sad. and I'm sure Και είναι λογικό να είναι people are sad. able to give you grace for that. Do you feel like it was out of the ordinary that you guys couldn't sometimes rebound or sometimes make the right decision? Because I feel like when you played your best in EU, but also here versus BLG, you didn't let one mistake deter you, and here it seems like you couldn't recover as well? I think for the last game, yeah, I agree. I think the other games, the drafts were a bit hard to play, in my opinion. But yeah, for the last game, I was just not really able to find like openings to get back into the game, like individually. So I was really trying to focus on how to make my teammates shine, right? But even for that, I think I was doing some mistakes tempo-wise. Σκιούμοντ, εγώ θα πω ρε φίλε να είσαι περήφανος. Να είσαι περήφανος για αυτό που έπαιξες. Εγώ είμαι περήφανος για τον Σκιού ρε φίλε στο πρώτο του παγκόσμιο. Είμαι περήφανος για τον Σκιού. Εγώ πιστεύω ότι είναι χάρη στον εαυτό του, αλλά δεν έπαιξε άσχημα. Αν μιλήσουμε για τον καλύτερο παίκτη σήμερα της G2, θα μπορούσα να πω Σκιούμοντ. Τώρα μέσα και εγώ στην ημέρα μας τα λέμε ρε Brainiac. Καλή συνέχεια, boy. Καλή συνέχεια. Τα λέμε αύριο στις 9. Παιδιά, η Aegean θα είναι μαζί μας το Σαββατοκύριακο. Θα στείλουμε ομάδες σπίτι για από τον τελικό. Θα έχουμε πάλι Aegean μαζί. Να απαντήσει κάποιος ότι βλέπω. Παιδιά, κάποιος να πει στον Φέμο ότι τελείωσε. Ρε, ο καημένος στο Σκιού είναι κατάθλιψη. Okay, I'm gonna let you go because I see, of course, that this isn't the easiest moment for you. So thank you so much for sharing through for us. Παιδιά, ο Σκιούμοντ θα τελειώσει το game και θα πεθάνει στο κλάμα ο καημένος. Φαίνεται με το ζόρι κρατιέται ο Σκιούμοντ, με το ζόρι κρατιέται. Αλλά είναι λογικό και είναι μικρό παιδί. Είναι στο πρώτο του μεγάλο τουρνουά. Και ξέρει, είδε ρε φίλε στο τελευταίο game που κερδίζανε ο αντίπαλος jungler να είναι 3 level μπροστά. Τον επηρέασε ρε φίλε, τον επηρέασε. Μικρό παιδί, παιδιά είναι στο rookie year του. Όσο είπαμε ότι είναι 21. Είναι 21 χρονών, είναι στο πρώτο year του, στο πρώτο παγκόσμιό του. Δεν είναι ρε φίλε ο Caps που είναι 27 χρονών, 26 χρονών. Έχει παίξει πόσα παγκόσμια. Είναι δύσκολο να το βλέπεις αυτό. Ο Caps, αυτός θα έπρεπε να κλαίει. Αυτός θα έπρεπε να κλαίει. On the other hand, you're up versus T1 and you need to settle that account for all of the LPL for all of those years, and I just think that's such Αν χάσουν και τη T1 μετά δεν θα έχει νόημα. Μια χαρά νόημα θα έχει. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Καταλαβαίνω να θέλουμε T1. Αλλά εγώ έχω πει αυτή τη στιγμή με το πώς είναι το bracket, το παγκόσμιο θέλω να το πάρει η AEL. Θα είναι το πιο hype moment. They've looked real shaky. For real? That's okay. We can acknowledge it. But that's their trap card. That's what I mean. Και θα βοηθήσει πάρα πολύ το LOL. Πρέπει να παίζει αύριο T1, παιδιά, 9. Όλα είναι 9. Είμαστε... Ξεσμάμε νωρίς. Λοιπόν, YouTube, by the way, thanks για την παρέα. Thanks για την παρέα στο YouTube. Ναι, χάσαμε δυστυχώς. Θα κλείσω από εκεί, θα συνεχίσουμε στο Twitch. Στο Twitch έχουμε να κάνουμε τα giveaways, όπως είπαμε. Οπότε YouTube, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Τα λέμε αύριο μαζί σας στις 9. Twitch, περιμένετε, το έχουμε τα giveaways και τώρα τα κληρώνουμε. Άργησα λίγο, αλλά περιμένω τα interviews. Bye στο YouTube, bye bye. I love how the storylines are kind of evolving. Unfortunately for... Give me my cable. Unfortunately...